Τράβει ο Dylan. Ευρωπαϊκό Death Note. Μάλλον αυτή η σύντρα. Ο Rise είναι open. Είναι open ο Rise, η Casio, η Ari, η Taliyah. Έχουμε ξαναπεί ότι το mid έχει άπειρα μεγάλο champion pool. Οπότε είναι τι θέλει να πάρει... wait, εμείς έχουμε counter pick. Χίλια συγγνώμη. Οι G2 έχουν counter pick. Οπότε ο Caps πικάρει blind. Versus Knock Camille. Τι παίζεις versus Knock Camille? Άρη. Παίζεις Άρη blind. Είναι η μόνη επιλογή. Ziggs Flex. Ο Ziggs παίζεται εναντίον control mages, παιδιά. Η Sandra blind είναι ρίσκο, γιατί θα σου καρφώσει μετά ο άλλος έναν Silas και θα σε τεντώσει. Θέλεις κάτι όπου μπορεί να ζήσει αν πηδήξουν επάνω σου, γιατί αυτή τη στιγμή ο Knock και η Camille δεν έχουν καθαρό target, όπως λέγαμε πριν. Έχουν Leona που είναι δύσκολο, Ezreal που είναι δύσκολο, φλεξάρουν την Anivia. Δεν είναι κακό σαν σκέψη να φλεξάρεις την Anivia στο σημείο που είσαι. Ισχύει πως και τον Galio θα ήταν μια καλή επιλογή, απλά το κρατάνε λίγο το blind κρυφό. Πού θα πάει η Anivia τώρα? Εσύ παίρνεις Renekton. Θα μπορούσα κάλλιστα να παίξω Anivia vs Renekton, αλλά αν πάρεις Cassiopeia μπορώ να παίξω και Anivia mid, να κάνω counter pick το top με κάτι καλό από το Broken Blade. Θα παίξει Vayne ο BB, ναι. Θα παίξει Vayne ο BB, παιδιά. Πολύ, πολύ ρίσκει το πρώτο draft. Ο Broken Blade συνεχίζει με τα counter picks από εκεί που έμεινε. Εναντίον των Hanu Alive. Τον εμπιστεύονται και του δίνουν αυτά τα picks. Του δίνουν τα δυνατά risky picks να παίξει στο top lane. Ελπίζουμε να του βγει G2T1. Πάμε predictions! Δεν πάει tank top. Δεν χρειάζεται να πάει tank. Απλά έχεις τη Leona, έχεις τον Jarvan για front line. Δεν έχεις κακό fight. Η Vayne εδώ μπορεί να αποπάρει. Ήρθα ακριβώς την ώρα μου. Σας είπα, παιδιά, όσοι με ρωτήσατε τι ώρα να είμαι εδώ για το series, σας είπα 9 η ώρα να είστε εδώ. 9 η ώρα να είστε εδώ. Ελπίζω σε ένα πανίσχυρο series, αλλά με την τύχη που έχουμε σε αυτό το MSI θα είναι 3-0 σκούπα και μετά θα πάμε να δούμε ταινία. Για βλέπετε, ο Paze, full λοκαρισμένος, όρθιο χιλιόμετρο. Είναι ο μόνος που παίζει συνέχεια σοβαρά, ρε, σε αυτή την ομάδα. Χαμό τον Paze τον παιχταρά. Όποιος χάσει είναι εκτός, το λέει και ο τίτλος. Πηγαίνει αυτόματα γκουλάκ. Και δεν περνάει πάρα πολύ καλά εκτός τουρνουά. Ό,τι γίνει. Ό,τι γίνει, κυρίες και κύριοι. Αγγλία η ώρα είναι 7. 7, 2 ώρες πίσω, a full-on cheese gank or something like that. Being able to actually get the ward in that mid brush is so important. Over under kills. That's funny. Is this range champion Keria. Back in the brush drops him in aggro over and over He and opened over us. and over. So that is why he is up there. I think he is. Ξέρετε, φοβάμαι πάρα πολύ στον bot. Και δεν φοβάμαι για τη Λαμπροβάρα. Φοβάμαι για τον κύριο εδώ μπροστά σας. Ο Φράιντερ δεν πειράζει, φίλε, δούλεψε. Εδώ θα είμαστε. Θα παίξω replay το series μόλις τελειώσει από την αρχή. Θα λέω ότι είναι live, η μισή δεν το έχετε πάρει χαμπάρι. Θυμάστε τι είπαμε, έτσι. Αυτό το matchup που έχει πάρει το Perez G2 στο bot δεν το έχει πάρει για να κερδίσει το bot lane. Το έχει πάρει για να ματσάρει τα roams και ο Ezreal να ματσάρει το 1v1 wave clear. Labrov έχει κερδίσει μέχρι και το respect του Kaedrel, αφού όλοι είναι κολοτούμπες. Βγαίνει ο Γιαμάτο, όπου ο Γιαμάτο έβγαινε και έκραζε το Labrov. Το δεν κράξιμο από τα μεγαλύτερα. Τον έλεγε choker, τον έλεγε κακό support τα πάντα. Και βγαίνει ο Γιαμάτο τώρα και μου κάνει glaze στο Labrov. Γιαμάτο! Τώρα δεν σε θέλουμε έτσι κι αλλιώς, λεβέντι μου. It's fine. Τώρα δεν μας ενδιαφέρει καν η γνώμη σου.
You can see it started out very T1 favored, but Labrov μην πεθάνουμε κιόλας, έτσι. Απλά να είναι λίγο εκνευριστικό. Βέβαια, παιδιά, αν θέλεις να παίξεις Renekton Vayne, θέλω να δω κάποιον να το κάνει. Να πας Edge of Night. Αν πας Edge of Night Renekton πάνω στη Vayne, πες να της τον πάρεις μετά. Όχι, έχουμε θέμα. Έχουμε θέμα, έχουν level advantage. Αλλά τώρα παίρνουμε και εμείς το 3. Α, εδώ αστοχεί το Zenith Blade. Και ο Keria χρησιμοποιήσει τα σκοινιά του για να πάει πίσω. Θέλω ήταν λίγο προβληματικό, μην ξεχνάμε ότι ο Keria παίζει Hail of Blades Ignite. Οπότε είναι επικίνδυνος όταν παίζει ξύλο. Skewmon βγήκε για να βαρέσει και να πάρει λίγο HP. Αλλά δεν έχει πράιο. Σαν ταινία του 80. I think it's probably on the G2 side just based on the player cam. Skewmon was looking over. We'll let you know as soon as we do find anything out, but κοιτάνε όλοι προς την πλευρά του bot lane. Το θέμα παίζει να είναι με το bot lane. Βλέπετε, όλοι κοιτάνε προς το bot lane. Ωραία, άρα εδώ χάνει ο Skewmon. Πρέπει ο Skewmon να κάνει insta recall. Στην ελέγχηση του θα περιμένουμε. Κιόλας άρχισε. Πότε είπε εγώ, παιδιά, εγώ σας λέω συνέχεια ότι δεν θα περιμένουμε. Εκπός. Λέει, η Οδύσσια του Νόλαν δεν είναι το 80. Θα σας μιλήσω μετά για την Οδύσσια, παιδιά. Έχουμε να κάνουμε μερικά shout-out, το είπαμε. Ο Han Sama έχει θεματάκια με τα comms. Ή, για να είμαστε ειλικρινείς, κάνε pause για να μαζευτεί ο κόσμος. Okay, γιατί ξέρω ότι ξεκίνησε games. Ότι έχουμε game νωρίς, ξεκινήσαμε νωρίς, πρέπει ο κόσμος να μαζευτεί για να ετοιμαστεί. Το game μέχρι τώρα πάντως φαίνεται πάρα πολύ καλό για την G2. Γιατί δεν έχουν μείνει πίσω, παίζουν πάρα πολύ καλά. Είναι είμαστε ακόμα στο 3. Κόβουν το momentum του BB. Ποιο momentum, ωραία. Δώσαμε πάλι Vayne. Πάντως είναι πολύ καλό από τη μία για την G2 ότι εμπιστεύεται τόσο τον Broken Blade. Counterpick στο counterpick, όποιος είναι αντίπαλος. Tom of Madness, ζηλεύεις ρε φίλε που θα έβλεπε όλη η Ελλάδα, μάλλον. Τι έγινε, έχουμε πώς. Θα λυθεί σε πάρα πολύ λίγο. Είδα πώς θα κάνεις το κονέ να επιστρέψουν τα Rio League. Ποια Rio League, τώρα το Rio League μπορεί να γίνει στο TikTok. Όποιος πετάξει παραπάνω τριαντάφυλλα, δεν έχει πια λόγο. Rio League με IRL Battles, πώς λέγονται. Και έτσι, λέει σήμερα 4 η ώρα, παιδιά, 4. Ραντεβού στο αστυνομικό τμήμα για ταυτότητα και σε βλέπανε live 6 από αυτούς. Πάμε λίγο αστυνομία! Shout out! Δεν ξέρω. Γίνεται έτσι, μέχρι του χρόνου πρέπει να βγάλετε ταυτότητα, αλλιώς μετά είναι άκυρη η παλιά. Είναι άκυρη. Κάτι τέτοιο διάβασα τουλάχιστον. Είτε δεν χωράς, δυστυχώς. Είμαστε έτοιμοι. Skewmon, γιατί προσπαθεί, μπορεί να κάνει recall. Για κάποιο λόγο παίζει κοντά για να κάνει το smite. Αλλά ο Honor το ξέρει και κάθε φορά που έχει Q βλέπετε τι κάνει. Όποτε έχει Q ο Honor γυρνάει στον Jarvan. Ο Jarvan δεν ξέρω γιατί κάθεται. Κοίτα, από τη μία ξέρω γιατί θέλει να κρατήσει πίεση εδώ. Broken Blade. Αποκλείεται. First Blood! Για τον μεγάλο Broken Blade! Ευτυχώς ο αντίπαλός μας δεν λέγεται Zeus, θα ήμασταν ήδη cooked, αλλά από την άλλη ο Broken Blade μπορεί να πάρει το kill. Honor παίζει πάλι εδώ, αλλά τώρα επειδή σκότωσε ο Broken Blade και το wave είναι καλό, ο Jarvan μπορεί να φύγει. Είναι αυτό που έλεγα ότι ο Jarvan, ο λόγος που κάθεται εδώ, είναι για να μην τιμωρηθεί η Vayne. Γιατί αν ο Jarvan φύγει και εγκαταλείψει το Scuttle, ο Nock παίρνει Scuttle και ρεβαίνει top, κόβει την πίεση της Vayne, την σπάει. Γιατί βλέπετε ότι η Vayne έχει και μεγάλο wave μπροστά της. Άρα θα φάει double Scuttle. Δεν ξέρω γιατί δεν περπάτησε bot, είναι η αλήθεια, για να πάρει το Scuttle και να κάνει recall. Θα μπορούσε.
Γιατί τώρα μένει πάρα πολύ πίσω στα camps. Αλλά τουλάχιστον το top lane σου προηγείται λίγο. Και έχει και καλό wave να μαζέψει. Μπράβο τον Doran βασιλιά! Θα μπορούσε, παιδιά, θα μπορούσε να περπατήσει κάτω ο Τζάρβαν. Πρώτο Doran κοιμήθηκε, okay. Η αλήθεια είναι πως κοιμήθηκε. Είχε πουσάρει πάρα πολύ καλά, αλλά τον πήρε ο ύπνος, έχουμε και άλλο fight. 2v2, 3v2 μέσα στη ζούγκλα. Ο Labrov φλασάρει και είναι safe. Έχουν ανεβάσει πολύ γρήγορα κόσμο οι T1 για να παίξουν αυτό το fight. Αλλά βλέπετε, είναι η διαφορά ότι ο Zeus δεν έχασε ούτε ένα counter matchup. Ο Zeus τα κέρδισε όλα. Ο Broken Blade ήδη ξεκινάει πεθαίνοντας μία φορά. Εδώ, γιατί κάνει invade το Skewmon, παιδιά? Ο λόγος που ο Skewmon κάνει invade είναι επειδή έχει καλύτερα items. Okay? Έχει κάνει recall και αν καταφέρει να πάρει τα Raptors, να κερδίσετε το smite. Ο Honor το δισκάρει πάρα πολύ. Smite. Τι κάνουμε εδώ? Όχι ρε Labrov, αστοχίσαμε. Δεν ξέρω τι κάνουμε εδώ. Oh my god, φλασάρει και θα πάρει το flash του Honor, αλλά πέθανε. Crazy. Crazy fight, θα είναι και οι δύο. Και ο Honor παίρνει το Raptor. Ο Honor παίρνει το Raptor, παίρνει το kill. Θα σκοτώσουν και τον Caps. Όπου πέφτει κάτω και ο Faker μπορεί να πάρει λίγο παραπάνω gold και αυτός. Και όσο μπροστά και να βγει και το top σου, μόλις ανέρεσες ένα τεράστιο κομμάτι, γιατί ο Skewmon δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα. Πραγματικά τίποτα. Είναι ένα level πίσω. Και εδώ νόμιζα πως έχει smite, αλλά δεν έχει smite. Πάει να κάνει contest για να κάνει contest. Ο Caps αλλάζει στόχο, πιάνεται. Ο Labrov δεν έχει flash για να πετύχει το Zenith Play και να το πετύχει να παίζει να πέθανε. Και ο ίδιος. Εδώ ο Honor καλά κάνει και φλασάρει. Παίρνει το kill, παίρνει το XP. Σίγουρα δεν είσαι ευχαριστημένος με αυτό. Σίγουρα. Πήγες για τα πολλά και έφυγες τρεφίλε κουρεμένος, όπως λέει και η παροιμία. Ενώ ο Labrov τώρα δεν μπορεί να παίξει επιθετικά. Το Petrifying Gaze όμως είναι κάτω. Ήταν καλή ιδέα το invade, αλλά κόλλησαν στην εκτέλεση. Περίμενα ότι το stun θα πετύχει. Ο Keria στοχεί το flash ε. Και ο Labrov παίζει για να μπλοκάρει το damage, αλλά τώρα κινδυνεύουν. Μπαίνει μέσα ο Nock κάτω από το tower. Ο Nock δεν έχει flash. Tower shots. Στανάκι εδώ μπορεί να έρθει. Τον κόβει με τον τοίχο. Έχει level 5 ο Caps. Δεν έχει καν 6. Stun στο stun. Παγάκι στο παγάκι. Ακόμα auto μπορεί να πάρει το kill. Τρέχα! Η πέτα. Δεν ξέρω. Κάνω τι θέλεις για τώρα. Στο top lane έχουμε και άλλο fight. Ο Broken Blade δεν έχει exhaust. Προσπαθεί να το παίξει περίεργα και να χρησιμοποιήσει τον τοίχο για να πάρει το auto τα reset. Ενώ ο Doran μπαίνει πάνω του και τον πήρε solo kill. It's fine. It's fine. Το παίζουν στο mid. Ο Honor τρελαίνεται λίγο. Παίρνει exhaust και flash Honor για να σκοτώσει. Ήθελε να σκοτώσει την Anivia, δεν το καταφέρνει. Δίνει το kill πίσω. Ακόμα ο Faker είναι ένα level μπροστά. Ο Skewmon κλείνει τον gap στο XP με το κενό που δημιουργήθηκε, γιατί ο Nock, ενώ ήταν πολύ μπροστά, πήγε και αυτό το περίεργο counter jungle. Είναι μόνος του και έχουμε 6, δεν έχει flash. Κατακλυσμός. Το σκέφτεται, δεν το κάνει ακόμα. Και θα το πάρει το kill ο Hansama. Κρατάνε το cooldown, πληρώνοντας το AD carry τους. Το καλύτερο αποτέλεσμα που θα μπορούσε να βγει. Φοβόμουν ότι θα ακολουθήσουν γρήγορα 81 με Ziggs ulti, Camille combo, οπότε θα πρέπει να σκοτώσουν γρήγορα και τον Nock. Αλλά ακολούθησε πολύ καλύτερα η G2. Αν τον πιάσει Q έχει θέμα ο Caps. Γιατί θα φάει damage εδώ, 1,e και θα ήταν half HP. Το βλέπουμε πάλι εδώ. Το πρόβλημα είναι ο Keria, ότι αστοχεί. Και ο Caps μπορεί να κρατήσει το flash του για πάρα πολύ ώρα. Εδώ ο Nock λέει το στέλνω, ενώ το exhaust χρησιμοποιείται πάνω στο ult του Nock. Μειώνει το damage, ο τείχος πολύ ωραίος. Δείτε πόσο ωριακό ήταν πάντοτε έτσι, ήταν πολύ ωριακό. Εδώ ο Broken Blade έβαλε στο vision εδώ, αλλά έπαιξε στο fight εδώ, που σημαίνει ότι ντάσαρες με Q πάνω στον αντίπαλό σου. Που αυτό με τη Vayne δεν πρέπει να το κάνεις αν δεν έχεις exhaust. Πρέπει να παίζεις πάντα στο range, προσπαθώντας να δημιουργείς χώρο με το Q για να περάσεις damage. Και αυτό τον καταλήγει νεκρό, με λίγα αντικείμενα. Αλλά για να δούμε αν μπορούμε να παίξουμε fight στο επόμενο play, γιατί ο Labrov είναι level μπροστά. Μπαίνει μέσα, πιάνει stun. Πάρα πολύ καλό το play. Θέλω να δω αν ο Skewmon μπορεί να φάει τον Faker και μπορεί να το κάνει αυτό. Ο Caps δημιουργεί τον χώρο με το δικό του τοίχο. Μπράβο, Caps!
Ο Honor πιάνεται. Προσπαθούν τώρα να ζωνάρουν τον Doran. Μπαίνει μέσα με κατακλυσμό. Μπορεί να πάρει ένα kill. Η βόμβα ναι θα τον σκοτώσει με τη βοήθεια του Doran που μπαίνει πάνω στο αυγό με το flash, αλλά πεθαίνει κι αυτός. Ενώ τώρα ο Pace είναι στη λάθος πλευρά του fight. Ο Labrov το βλέπει αυτό, πάει να κερδίσει, αλλά η βομβούλα του Pace του δημιουργεί. Του δημιουργεί τίποτα, παιδιά, θα χάσει το flash. Ulti Ezreal. Είναι λίγο στο κενό από την άλλη, πήγε ο Pace, αλλά πάλι καλό το play. G2 μπορούν να πάρουν το fight. Πάρα πολύ καλό engage Labrovάρας. Μαζί με τον Skewmont παίζουν ένα όμορφο fight. Γιατί όλα ξεκινάνε εδώ. Όπου. Όλα ξεκινάνε σε λίγο βέβαια. Όπου ο Faker θα περπατήσει λίγο πιο μπροστά από ό,τι θέλει. Και βλέπουμε το play εδώ για να καταλάβουμε γιατί ο Faker δεν είχε κουμπιά στο fight. Και ο Labrov μου αρέσει εδώ. Το καταλαβαίνει ότι ο Faker δεν έχει τίποτα και δείτε τι κάνει. Αντί για να παίξουν σαν κότες, όπως παίζανε πριν TSW, flash! Μπροστά στα μάτια του. Εδώ δεν χρησιμοποιεί το stun. Ο Broken Blade κρατάει το αλλά δεν τιμωρούνται γι' αυτό. Γιατί τώρα μπορεί να παίξει πιο εύκολα το fight. Φλασάρει μακριά. Και ο Doran, ενώ σκοτώνουν τον Skewmont, φλασάρει για να πάρει το αυγό. Είναι flash για αυγό στο τέλος. Καλό. Αυτό το φως με τρομάζει απίστευτα που τρεμοπαίζει έτσι. Τώρα 800 gold μπροστά. Θα ήθελες παραπάνω, ειδικά στο top lane, αλλά το top lane είναι το lane όπου δεν έχεις και το μεγάλο πλεονέκτημα. Ο Keria είναι κοντά. Και ο Keria έχει level 5, ο Doran δεν έχει flash, αλλά τώρα μπαίνουν πάνω του και το condemn μόλις χάθηκε ανεβαίνει ο Jarvan. Και ο Jarvan είναι πιο δυνατός για να παίξουν 2v2. Παιδιά, ο Jarvan πλησιάζει, νομίζω ότι κερδίζουν εδώ οι G2. Κόμπο. Καλό το follow-up. Σώζουν τον Broken Blade. Σκοτώνουν τον Doran. Ο Keria δεν μπορεί να πάει πουθενά. Με τον Caps να ανεβαίνει πάνω. Σφραγίζουν αυτό το fight. Και παίρνουν 2 kills. Πανέμορφο παιχνίδι. Πανέμορφο παιχνίδι από τον Broken Blade, όπου καταλαβαίνει πως σαν καητάρει σωστά κερδίζουν το fight στο top lane. Και πανέμορφο σάμπ από το Σότις με 14 μήνες. Welcome to the Jungle Boy. Όχι, εγώ ευχαριστώ και το εκτιμώ απίστευτα τόσο εδώ και τόσους μήνες. Και βλέπεις και αυτό το παιχνίδι πρωί-πρωί. Καλή αρχή για την G2. Δεν χαϊπάρω υπερβολικά, γιατί ξέρω ότι η μόνη ομάδα που έχει γυρίσει παιχνίδια όντας πίσω στο Gold είναι η T1 σε αυτό το τουρνουά. Αν δεν κάνω τραγικό λάθος. Συνήθως όποιος βγαίνει μπροστά κερδίζει. Εδώ λένε, ok, δεν έχει condemn, πάμε πάνω του. Είναι stun, σε stun από τον Keria και τον σκοτώνουμε. Αλλά δείτε τον Broken Blade. Νασάρι, ο Keria λέει δεν είμαι σίγουρος που είναι και πάει κάπου κοντά, αλλά όχι αρκετά ώστε να πετύχει τα spells και ο Broken Blade καητάρει πάντα στη σωστή πλευρά. Μπράβο. Αυτό δεν είναι τόσο καλό για τον Broken Blade όσο είναι καλό για τον Caps. Ο Caps ήταν level πίσω, gold πίσω στο lane του. Και τώρα, αν δούμε είναι μπροστά στο gold, είναι πάλι λίγο άσχημα στο XP, αλλά καλύτερα από πριν. Εδώ αποκλείει τον Honor να πει. Αν ο Honor μπει, τον ευχαριστώ πάρα πολύ για τη θυσία του. Γιατί βλέπουν ότι όλοι λείπουν. Ο Doran είναι ο στόχος, επειδή ο Doran δεν έχει flash. Ξέρουν πως αν ο Doran κάνει slice και dice πέθανε. Τρώει exhaust, τρώει stun, combo πανεύκολο και μετά ο Doran είναι dead. Και ο Honor ανέβηκε πάνω. Και γιατί είναι καλό ότι ο Honor ανέβηκε, γιατί δείτε bot. Εδώ αν ο Honor δεν εντοπιστεί σε vision, ο Caps πρέπει να ντροπάρει το wave. Τους παίζουνε. Και ξέρουν ακόμα ακριβώς που είναι ο Honor, οπότε το Caps καθαρίζει το wave, πουσάρει το bot, ξέρει ότι έχουν 3 voids. Εγκαταλείπει τώρα το bot γιατί η Camille κάνει roam και θα πουσάρουν με τα 3 voids για να πάρουν παραπάνω plates. Το μόνο κακό για την G2 είναι ότι ο Honor έχει ακόμα ulti, οπότε τώρα που ο Honor είναι στο map, φοβάσαι ότι μπορεί να παιχτεί μια παρανόια και να σε καθαρίσει. Broken Blade, περίμενα να πουσάρεις κι άλλο. Σέβονται πάρα πολύ τον Nock. Δείχνουν άπειρο respect στον Nock, εξαφανίστηκαν όλοι από το map. Broken Blade βγάζει το experimental, ακόμα experimental, οκ. Όχι αλλά ο Caps προσπαθεί να πιάσει όσο παραπάνω XP γίνεται. Labrov με Skewmont μέχρι τώρα βρίσκονται σε ένα απίστευτα καλό παιχνίδι. Ο Keria είναι έτοιμος να κάνει το step up. Γιατί τόση ώρα τι περιμένεις? Περιμένεις ο Keria να βγάλει το ultimatum. Και δεν έχει πληρωθεί, οπότε ναι είναι αδύναμος. Ο Labrov από άποψη αντικείμενα είναι 2 φορές πιο δυνατός από την Camille. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι τώρα η Camille μπορεί να κάνει αυτό. Βλέπετε.
Han Sama πιάνεται πραγματικά offside στο συγκεκριμένο play. Είδε μια πολύ διαφορετική γωνία. Θα κάψει το flash Camille, θα κάψει και το ulti. Okay, δεν κάψανε κάποιο άλλο summoner. Είδατε, μόλις όμως πήραν 6, κατευθείαν κατάλαβαν πως είναι η στιγμή να τιμωρήσουμε να πάρουμε gold, γιατί έχουν δώσει πάρα πολύ gold πίσω. Δεν μπορούν να συνεχίσουν να μπλιντάρουν. Εντάξει, και που πήρε 3 ulti, δεν είναι 3 ulti που θα χρησιμοποιούνταν αλλού. Ο Δράκος βγαίνει σε 2 λεπτά, το Herald βγαίνει σε 30 και ήδη τα cooldowns τρέχουνε. Οπότε η T1 ήταν ένα play που έπρεπε να γίνει. Labrov πάλι στο top lane, μόνος του βέβαια, χωρίς τη βοήθεια του συμπαίκτη του. Καλώς ο Νερεδό το Spellshield το παίζει πάνω στο τελευταίο δεύτερο που μπορεί ο Labrov να κάνει κάτι και πάρει να πάρουν πίεση. Γιατί με το Herald να βγαίνει, το να πιέσουν λίγο παραπάνω top είναι καλό. Ο Labrov θα φάει το Fear, χρησιμοποιεί μια πάρα πολύ καλή ultra, δεν έχει backup. Πρέπει να φλασάρει από τον τοίχο και να ξεφύγει. Παίρνουν πάνω στον Broken Blade, όπου κι αυτός φλασάρει στο tower, γίνεται αόρατος. Ο Doran σέβεται και φεύγει μακριά, όμως έχουν πάρει summoners. Έχουν πάρει 2 flash και 2 ultimates πριν το Herald. Οι T1 με το πώς παίζουν το map εγκαταλείπουν τον Caps μόνο του. Αν δει το Caps στο bot, παίρνει plates, παίρνει XP και σιγά σιγά κλαϊμπάρει πίσω στο παιχνίδι, αλλά θα χάσει το objective λογικά γι' αυτό. Είναι αργή ανίδια. For this neutral, going to be able to grab the Herald here, I think, uncontested. But no one goes down. Βλέπετε πάλι πληρώθηκαν και τώρα να δούμε λίγο τα cooldowns τους. Ο Ziggs έχει το ulti, ο Nock έχει το ulti, ο Δράκος ακόμα δεν είναι up. Το σημαντικό κομμάτι είναι ο Δράκος. Broken Blade πρέπει πάλι στο χορτάρι. Πιο πολύ και να τιμωρήσει τον Faker που δεν έχει το ρο. Ο Caps είναι σε καλό σημείο τώρα. Σε πολύ καλύτερο σημείο από αυτό που βρισκόταν. Γιατί εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι το XP περισσότερο. Που είχε μείνει πίσω. Το κάλυψαν κάπως. Πάνε για πρώτο tower. Πάνε για να πάρουν το tower εδώ. Θέλουν gold, reset, αγορά Caps, fight στο Δράκο. Από την άλλη, T1 δεν θέλουν καν να παίξουν Δράκο. Το wardάκι αυτό εμφανίζει το αδύναμο σημείο που θα μπορούσε να έχει η G2 και λέει: OK, τον τροπάρω, φεύγω μακριά από αυτό. Καταλαβαίνω πως είναι 4 άτομα το upside. Μεταφράζουν το play σε push mid counter jungle bot side. Teleport top, όπου ανεβαίνει και ο Broken Blade για να παίξει τώρα μαζί με τον Caps. Άρα δεν κάνουμε Δράκο, κάτσε. Wait, δεν μπορούν να κάνουν Δράκο τώρα. Οι άλλοι έχουν knock. Έχουν το Herald mid. Η Camille μπαίνει μέσα. Το combo του Jarvan κόβεται και τώρα δεν έχουν teleport. Ο Keria είναι low, θα φλασάρει όμορφα ο Scummon περιμένοντας το ultimatum. Και ο Nock δεν θα ακολουθήσει, το tower δεν θα πέσει. Αλλά τώρα η G2 έρχεται από το top side για να παίξει fight σε δεύτερο χρόνο με τον Faker να είναι πάνω. Ο Faker όμως έχει teleport. What is happening? Χαοτικό μάκρο και από τις δύο ομάδες, όπου ζορίζουν η μία την άλλη στο να πάρουν αποφάσεις με ρίσκο. Not bad. Πολύ ωραίο game. Πάρα πολύ ωραίο game. Πού είσαι Sadness? Κάτσε ρε φίλε, η Λαμπροβάρα έκοψε τον Nock. Γι' αυτό δεν πέθανε ο Scummon. Άρα Λαμπροβάρα, πάντα εκεί που πρέπει. Τον έκανε 3 CC και δεν τον άφησε να ουλτάρει πίσω. Θα πάρουν τον Δράκο, ένας Δράκος που πληρώθηκε με αίμα. Όσο αστείο θα ήταν να έχουν χορηγό Head and Shoulders, γιατί θα ήταν αστείο. Ξύπνησα κοινικά με περίμενε λίγο φίλε. Down to 800, which really means it's nothing. It's about the execution in the 5v5s, which is where T1 really earned their reputation. This team is just so good, has so many playmakers. Faker and Doran, people can be critical of their laning, but you cannot be critical of the Η διαφορά δείτε πως έπεσε ρε. Η διαφορά ήταν 2 χιλιάρικα και με το tower αυτό να πέφτει η διαφορά θα πέσει 500 gold. Είναι στο tempo των T1, όπου είναι αυτοί που πουσάρουν στον χάρτη, αλλά έχουν πάρει 3 towers. Οι G2 έχουν πάρει 1 tower μόλις. Ναι, ευθύνεται λίγο Ziggs, αλλά και οι G2 έχουν 3 voids. Επιθετικότατος ο Faker.
And it means that Labrov then has to spend his time around that red, clearing out vision, putting down a control ward of his own, and now G2... Δεν μου αρέσει το Vayne πως έχει βγει. Άρα το καλό είναι ότι η Vayne θα σκυλάρει τουλάχιστον. Ξέρεις, θα βγάλει damage με το θα φάει παρανοία, θα φάει τα πάντα. Το κατάλαβε. Το μύρισε! Ή το είδε από board. Έφυγε. Έφυγε όλα καλά. Αλλά ο Faker δεν σέβεται. Το ίδιο ακριβώς. Labrov πέτυχε ένα stun. Ο Faker πάει να παίξει το 2v1. Ο Labrov του λέει έλα να σε κάνω άλλο ένα Q. Τον πιάνει με το πρώτο. Ο Caps τώρα θέλει να κάνει damage. Ο Τείχος πάει να βοηθήσει κάπως. Ναι, ο Caps μπορεί να πάρει το kill, αλλά το αυγό θα γίνει με λάτο. Και μετά ο Labrov θα το ακολουθήσει και αυτός έτσι. Ανέβηκαν 4 άτομα. Τώρα θέλω να μου εξηγήσετε πώς ανέβηκαν 4 άτομα τόσο γρήγορα top. Έκαναν 2 teleports. Ο Keria ήταν στο δρόμο του. Και εκεί που νιώθεις ότι έχεις το αριθμητικό πλεονέκτημα, οι T1 σκάνε πάλι από τους ουρανούς. Και λένε πως το fight είναι δικό τους. Πανέμορφο. Μερικές φορές είναι αυτό το πανέμορφο League of Legends. Γιατί μπορούσε να έχει πάει πάρα πολύ λάθος στο play. Ο Faker το παίζει καλά. Γιατί το τζάρει μερικά βασικά cooldowns και καθυστερεί πάρα πολύ χρησιμοποιώντας το flash του. Αλλά και οι άλλοι ανέβηκαν σε φανταστικό χρόνο. Δείτε εδώ. Ότι αυτή τη στιγμή μόνο η Camille κινείται προς τα πάνω. Μόνο η Camille. Και ο Faker όντως δεν σέβεται το play. Αλλά η Camille ξεκινάει να ανεβαίνει. Teleport νούμερο 1. Teleport νούμερο 2. Δεν φοβούνται καν να κάψουν τίποτα. Είναι Avengers, είναι κλασικό το Avengers, παιδιά. Κάναν assemble. Με τον Iron Man να είναι ο Faker, λογικά είναι ο Faker. Εδώ παραλίγο να μην πεθάνει ο Faker με το πώς πήγε, έτσι. Αν δεν πέθανε και ο Faker θα ήταν insane. Αλλά η T1 για άλλη μια φορά παίζοντας με διαφορά ήταν κάτω το 2000 gold. Είναι μια χαρά. Και είναι μια χαρά, γυρνάνε λίγο τη διαφορά, βγάζουν αντικείμενα. Πρέπει να φοβούνται λίγο γιατί τώρα και ο Ezreal είναι καλά στο game, η Anivia είναι πάρα πολύ καλά στο game. Οπότε ο επόμενος δράκος θα μπορούσε να μην γίνει contest. But Hans is at quite a strong point in the game, working towards his third item alongside Pays, and he is going to be really important, I feel like, in these fights. Ezreal on 3 items is absolutely. Θα ήθελα να δω το να παίζει. Δεν έχουν τον Broken Blade, δεν έχει teleport. Δεν είναι με την ομάδα, οπότε φοβούνται πάρα πολύ να πάνε 5v4. Ο Labrov είναι αυτός που παίζει μπροστά για να πάρει vision, γιατί είναι ο μόνος που μπορεί να τανκάρει για πάρα πολλή ώρα. Λίγο για Skewmond, αλλά η Λεώνα παραπάνω. Han Sama φαντός. Θέλω να δω τον Han Sama παραπάνω. Ακόμα δεν τον έχουμε δει να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Αυτό το level πολύ σημαντικό. Γιατί όπως είπαμε ο Caps γύρισε το XP. Είναι μπροστά. Broken Blade. Όπα, πού φλάσσε ο Keria. Last go. Πάρτο. Έφαγε ulti. Έφαγε ulti και δεν έφαγε ο Keria τον knock-up. Άτυχο. Ο λίγον άτυχο, μπαίνουν στον Faker που δεν έχει flash ulti. Τι τρέλα είναι αυτή που βλέπω, ρε. Θα σκοτώσει κιόλας. Μπαίνει μέσα στο μπουσάκι ο Skewmond για να ξεφύγει. Ο Knock ανεβαίνει πάνω και αυτό το Knock play είναι το σωστό. Αχ, τείχος. Τον περνάει ο Labrov τον τοίχο. Ένα ακόμα spell για να δώσει το stun μπορεί να είναι αρκετό, αλλά μετά φλασάρει μακριά και ο αντίπαλος του μπαίνει μέσα όμως ο Caps. Ο Caps δεν φοβάται το tower και την Camille. Οπότε μπορούν να πάρουν και το δεύτερο kill. Αν ο τείχος ήταν λίγο καλύτερος, εντάξει δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Καταλαβαίνουμε το play που πήγε να κάνει. Ο Caps θα ήταν τέλειο αν έβγαινε. Αλλά οι G2 χάνουν το tower στο bot και προσπαθούν να πάρουν το tower στο top lane. Χωρίς όμως καλό αποτέλεσμα γιατί η μία ομάδα είχε ziggs, οπότε το πήρε πολύ γρήγορα. Αλλά ο Skewmond έκανε flash ulti. And that ultimate from Pays is actually pretty important because it's going to hurt the tempo even more so from G2, who did overstay a bit on this top side. Να δούμε πως δεν είχε τα cooldowns πιο πριν. Ο Ziggs είναι 1300 gold μπροστά, 400 τώρα, 3-0-2 με ακραία αντικείμενα. Για ο Pays έχει παραπάνω XP από τον Caps. Ο Caps έχει στακάρει Rod of Ages. Ο Pays έχει παραπάνω XP από τους top laners. Οι top laners έχουν quest όπου τους δίνει extra XP.
Έχει παίξει τα πάντα τέλεια ο Pace. Τα πάντα τέλεια. Αν δεν πεθάνει, οι G του χάνουν. Έβαλε 15,5. 290 farm. Ο Δράκος ξεκινάει. Η ulti Ezreal περισσότερο δίνει vision παρά κάνει damage. Αλλά εδώ ο Honor παίζει να φωνάζει. Μπρο, θέλω να το στυλάρω. Δεν τον αφήνουνε και εδώ οι G2 πρέπει να χτυπάνε καμπανάκια γιατί η αντίπαλο σου λέγεται T1 και όταν έχεις T1 αντίπαλο, ο Baron είναι το objective το οποίο πάντα πρέπει να καλύπτεις. Υπάρχει vision, βλέπουμε ward, ένα μπλε ward μέσα στο pit. Labrov στο περπάτημα βλέπει ότι ο Paze είναι εκεί, ξέρεις ότι αν ο Paze είναι εκεί δεν είναι μόνος του. Όπως λέγεται στα κορεάτικα, έχω βαρεθεί να... Αβατάριους, μόνο ο Τσόβι μπορεί να το πει αυτό, δεν υπάρχει άλλος κορεάτης που το λέει. Οπότε δεν το λένε και πολύ συχνά. Caps δεν έχει flash. Ο Labrov πρέπει να καρφώσει μια καλή ulti. Πιάνει stun τον Honor. Θα παίξουν για να καλύψουν το αυγό, ναι ή όχι? Αυτή είναι η ερώτηση. Γιατί μέχρι τώρα φαίνεται πως δεν θα παίξουν για να καλύψουν το αυγό και θα δώσουν το kill. Ο Broken Blade πηγαίνει πάρα πολύ θετικά μέσα. Ο Keria το ψιλοϊντάρει για να δώσει ένα kill. Ο Dora θα κάνει dash από τον τοίχο. Γιατί τώρα έχει 3 άτομα μπροστά του τα οποία δεν μπορεί να σκοτώσει, αλλά δεν μπορούν να τα σκοτώσουν κι αυτά. Οπότε μπαίνει μέσα επιθετικά. Hans, τι κάνεις? Hans! Get the flamethrower. Πηγαίνει πάνω στο μιάσμα προσπαθώντας να σναϊπάρει φαντάσματα και αυτό ανοίγει τρύπα για να κάνουν Baron. Θα μπορούσαν να ξεκινήσουν τον Baron κάλλιστα. Μόνο 2 παίκτες των T1 μπορούν να κάνουν άμυνα και αργεί πάρα πολύ να έρθει ο Labrov μαζί με τον Caps. Skewmon θέλει να πάρει vision. Θα γυρίσουν πάνω του με το flash. Αυτός μπορεί να κάνει ασπίδα auto και μετά χρησιμοποιεί το ult να πεθαίνει στον αέρα. Broken Blade μπαίνει μέσα πάνω στον Faker. Προσπαθεί να σκοτώσει τον Honor με ένα ακόμα auto. Μπορεί να πάρει το kill τουλάχιστον. Δεν έχουν smite, αλλά πάλι. Αλλά πάλι μπορούν να κάνουν Baron, πάλι μπορούν να πάρουν το Gold και η διαφορά θα ανέβει κοντά στις 3.000. Δεν μπορείς να τον κλέψεις. Και εδώ ο Caps, το θέμα είναι πως η G2 δεν είναι τόσο γρήγορη στα rotates. Δείτε πως μπαίνουν στον Caps και δεν είναι κανείς εκεί για να καλύψει. Κανείς! Μόνο ο Labrov μπορεί να πάει να δώσει ένα stun, ο Broken Blade φτάνει τώρα, ο Hans φτάνει τώρα και ο Skewmon που είναι και να βοτήξει μέσα φτάνει μόλις πεθαίνει. Κοίτα, το πρόβλημα είναι ο Hans Sama. Okay, ο Hans Sama δεν είχε κανέναν λόγο να πεθάνει στο fight. Κανέναν. Ωραίο ward αυτό. Το ward είναι πολύ κλατσαριστό. Το ότι πήδηξε μέσα και έδωσε το kill, άνοιξε όλο αυτό το Baron. Τώρα από αντικείμενα, έτσι, στο top είσαι even, στο jungle είσαι even πάλι στα αντικείμενα, στο mid lane είσαι even στα αντικείμενα, στο bot είσαι ένα item πίσω στο AD, ένα item μπροστά στο support βέβαια. Αλλά είσαι ένα item πίσω στον marksman ρόλο σου. Πάλι μπαίνουν πάνω στον Caps, ακριβώς το ίδιο play. Υπάρχει ζώνιας, στανάρουν τον Keria, μπει μέσα με combo, Skewmon, μπορούν να πιάσουν τον Honor, ειδικά τώρα που έκανε στάνη ανίβια, αλλά ο Skewmon δεν θέλει να μπει πιο μέσα, φοβάται πως θα πεθάνει και καλά κάνει, γιατί όντως θα πέθαινε. Ο Labrov το HP του πέφτει στο 0, ο Skewmon κάνει flash, combo, καρφώνει το ulti, σκοτώνουν τον Faker και έρχεται η υπόλοιπη G2 από το side. Πρέπει να πάρουν κάποιο ακόμα kill. Ο Keria πετάει μέσα, τον πετάνε πίσω στη βάση. Και τώρα ο Pace χρησιμοποιεί το flash, φεύγει μακριά, πιάνουν τον Doran, πάρουν εσύ μαζί με το exhaust, μπορούν να πάρουν το kill. Η ερώτηση είναι αν μπορούν να πάνε κι άλλο ευθύ, γιατί ο Pace είναι ο μεγάλος στόχος. Αν πεθάνει ο Pace, μπορούν να πάρουν το fight. Hans Sama πετυχαίνει να μην στήξει, αλλά δεν μπορεί να πετύχει το επόμενο. Και να πάρει cooldown στο dash του. Πήρες όμως πάρα πολλά flash. Okay, σημαντικά cooldowns. Και παίζει σε ένα καλό fight. Το Zonias που έχει ο Caps κάνει μια τεράστια διαφορά στο συγκεκριμένο fight. Και τανκάρεις, τανκάρεις για πάρα πολλή ώρα, δίνεις εσύ και καταφέρνεις να πληρωθείς τουλάχιστον λίγο, αλλά μειώνεις τη διαφορά.
Δεν το παίξαν άσχημα. Δεν το παίξαν άσχημα, παιδιά. Ήταν πάρα πολύ ωραία παιχνίδι και από τις δύο πλευρές. Εδώ ο Faker γκριντάρει για το kill. Ο Skewmon πάει να κάνει flash ulti νομίζω. Αλλά επειδή δεν μπορεί να κάνει ulti, μετά είναι το μοιάσμα. Κάνει το combo, πρώτα το πετυχαίνει, κάνει μετά το ulti, σκοτώνουνε. Έχουμε και άλλο fight. Ο Honor είναι low, ο Broken Blade έχει ανοίξει το ulti. Ο Keria μπαίνει πάλι μέσα. Θα είναι αυτός που θα πεθάνει για την ομάδα του. Φρένο. Πατάμε φρένο, έχει δράκο σε 20. Η Vayne όμως δεν έχει το final hour. Παίζει με experimental που μειώνει το cooldown. Τον ήθελες πολύ τον Honor εδώ, γιατί είναι και η στιγμή που δεν έχει GA, παιδιά. Όσο δεν έχει GA ο Nock, είναι ένας πολύ καλός στόχος. Όταν βγάλει GA και βουτάει μέσα και μετά κάνει revive. Δύσκολο. James. Καλά εδώ ο Labrov θέλει να πάει για τρίποντα, αλλά δεν έχει ulti. Wait, η Vayne έχει πάλι ρο. Κάτσε, όντως τώρα, τι cooldown έχει η Vayne σε αυτό το level. Στο ulti. 35 δεύτερα, 30 δεύτερα. Εδώ G2 υποστηρίζουμε έτσι, αντιέλλην. Όχι φίλε μου, είμαι με την Κορέα ρε φίλε. Αφού δεν παίζει ο φίλος μου ο Τσόβι, θα είμαι με τους άλλους. Φίλε, όχι experimental, είναι 30 κάτι δεύτερα cooldown. Real for real. Για πρέπει να πεθάνω Pace. Είναι κανείς αυτή τη στιγμή στο στάδιο να τραβήξει καλώδιο από το Pace. Τον φοβάμαι πάρα πολύ ρε. Είναι με 0 deaths, 5-0-7, ούτε η κατάρα του Νίρο μπορεί να τον επηρεάσει. Με το πώς παίζει, ακόμα και οι δυνάμεις μου δεν είναι αρκετές. Pace δεν έχει shutdown, ναι, δεν έχει shutdown. Καλό. Λόγω των δράκων. Επειδή έχει 3 δράκους η G2, αλλά ναι, riot stuff. Το πουλί είναι level 17, αρχίζει και χτίζει στο επόμενο της item. Much weaker than in the past. Even games sometimes where you take 2, 3, 4 Barons, it feels like it's not actually getting it done. Okay. If you have extremely powerful side laners, I think Baron is really. Skewmon 15, θα ήθελα ο Skewmon να πάρει το camp για να πάρει το level. I think Baron has that same level of power. So to me it's like even if είναι πολύ κοντά, είναι πολύ κοντά. Θες το 16. Και πηγαίνει για βαρύ magic resist αντικείμενο ο Skewmon, το έχει για GA. Όμπερ είναι πάνω στον BB. Ένα καητάρι, έφαγε το fear. Έφαγε το fear από Dead. Να πω τι! Δεν είναι και το πιο σημαντικό kill στο παιχνίδι αυτό. Γιατί έκαψες teleport, ενώ ο Baron βγαίνει σε 50, ο Broken Blade βγαίνει σε 50. Το bot lane tier 2 το έχεις πάρει ήδη, οπότε πως άρεσε ένα bot το οποίο θα καθαριστεί. Ήταν καλό kill, δεν ήταν το μεγαλύτερο kill που μπορούσες να πάρεις. Όσο η G2 δεν είναι στο επόμενο μισό λεπτό, είναι εντάξει. Ας είμαστε ειλικρινείς. Βέβαια, που σάρουν πάρα πολύ σκληρά στο bot η T1, προσπαθώντας να φέρουν πίσω τον Caps. Έρχεται, ναι. Κάψαμε όλη τη Λεωνά. Κάψαμε όλη τη Λεωνά. Τώρα θέλει regroup, γιατί βγαίνει ο Baron. Και με τον Baron να είναι up, τα προβλήματα της G2 τώρα εμφανίζουν το πραγματικό τους πρόσωπο, γιατί δεν μπορείς να το χάσεις το objective. Αν το χάσεις, πρέπει να το χάσεις όταν βγει το soul. Τουλάχιστον να πάρεις τον Infernal. Η T1 πήρε tower, τουλάχιστον στο mid το tier 2 με τη δύναμη του Ziggs, 2 fap. Αυτό ήταν η έκτη αίσθηση. Αυτό που είδα ήταν η έκτη αίσθηση. Τέσσερα items Hans, 5 items ο Paige έχει βγάλει ζώνιας. Η Camille παραμένει πάρα πολύ πίσω. Ενώ ο Labrov ρίστας. Κάτσε, ο Paige από 0 shutdown πήγε 1000 shutdown κατευθείαν. Όταν σας λέω ότι η Riot δεν έχει ιδέα τι κάνει με τα shutdowns, από 0 πήγε 1000. Οκ, κομπλέ. Προσοχή λίγο εδώ, προσοχή λίγο εδώ. Ωραίο το τείχος. Παίζουμε γύρω από τις βόμβες.
Στο Λάρουνε για το Δράκο. Αν βγει ο Δράκος στη G2 έχουν καλύτερο play, αλλά ναι, πρέπει να πάει κάποιος εδώ. Είναι μια μικρή αλήθεια. Οι T1 προσεγγίζουν το play από την πάνω πλευρά. Παιδιά, αυτό θυμίζει κλασικό T1 play όπου κερδίζουν το game εδώ. Okay. Νιώθω πως έχω δει την T1 να κάνει παρόμοιο play πάρα πολλές φορές και κάθε φορά κερδίζει όταν κάνει κάτι τέτοιο. Χρησιμοποιούν το trinket, παίρνουν vision μέσα στο pit. Η Ανίβια ανεβαίνει, καθαρίζει το wave πάρα πολύ γρήγορα, γιατί ο Caps είναι fed. Ο Caps έχει 4 ολοκληρωμένα αντικείμενα. Πώς έχει κάποιο buff, έχει το buff της γνώσης η T1. Και εδώ είναι που θέλω να πω. Αξίζει να πάρεις Infernal Soul για να δώσεις Baron στην T1. Είναι κάποιο play το οποίο θα μπορούσες να κάνεις. Πίμπι, θα μπορούσε να έχεις πάρει το κόμμα. Δεν ξέρω, νιώθω πως αν πάρεις τον Infernal είσαι πιο δυνατός. Ο Ziggs τώρα δεν έχει shutdown. Πριν είχε 1000 και τώρα έχει 0. Μαλάκα, τι γίνεται. Ρε, είναι κάτι που πάει λάθος. 0, 1000, 1000, 0. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Το state του παιχνιδιού είναι το ίδιο. Δεν το πετυχαίνει τίποτα, ούτε το slow. Ούτε το slow, αυτό είναι κακό. Έχουν ξεκινήσει δράκο οι άλλοι και οι G2 δεν παίρνουν κάτι. Οι G2 χάνουν το δράκο και δεν έχουν πάρει ακόμα τίποτα στο map. Τον άφησαν. Κατάλαβαν ότι εδώ είναι επικίνδυνο. Owner σε 50-50. Oh boy. Θα σκοτώσουν κατευθείαν τον BB, δεν παίρνουν καν τον Baron. Κλασικό T1 play από ό,τι φαίνεται μέχρι τώρα. Το καετάρουν καλά. Μπορεί να φάνε για τώρα τον Doran για να πάρουν τουλάχιστον ένα kill. Και αν δεν πεθάνει ο Skewmont. Κάτι γίνεται, Skewmont, μην πεθάνεις. Αλλά δεν μπορεί να μπει μες στο pit. Το παγάκι πετυχαίνει. Ο Keria μπαίνει μέσα. Θα πάρει την ασπίδα για να ζήσει. Ο Caps θέλει πάρα πολύ να πάρει ένα kill εδώ. Η βόμβα του Pace θα χρησιμοποιηθεί το flash του Caps για να τα αποφύγει. Ανοίγει το χιόνι στον Faker. Ο Keria θέλει να μπει μέσα, αλλά ξέρει πως αν μπει μέσα μπορεί να φάει το stun. Το καητάρει όμορφα, αλλά μετά το dot που έχει πάνω του. Δεν σκοτώνει. Ο Caps καητάρει μια ολόκληρη ομάδα και δεν μπορεί να σκοτώσει βέβαια κανέναν από αυτούς. Έκαναν ακαριαίο one-shot τον Broken Blade που δεν έκανε καν το exhaust του, δεν έκανε τίποτα. Γαμότ και χάσαν τον Baron. Pace σε βλέπω. Owner έχει πάλι ulti. Owner έχει πάλι ulti. Αν το κλέψει φεύγω. Just pull the rabbit out of the hat. It used to be Guma and now it's Pays. The T180 carries and stealing objectives. Αποκλείεται, bro. Είπα ότι αν το κλέψει, Owner φεύγω. Το έκλεψε ο Pace. Το έκλεψε. Πρώτο πήρε το Soul. Ήτανε Soul για Baron που δεν είναι το χειρότερο αποτέλεσμα. Αλλά τώρα που δεν πήραν ούτε Soul ούτε Baron, δεν είναι το καλύτερο αποτέλεσμα. Οκ, τώρα είναι ένα περίεργο αποτέλεσμα. G2 πρέπει να βρουν τώρα το play να κρατήσουν κάπως. Wave clear έχουνε. Δεν είναι πάρα πολύ κακό το wave clear. Ρε, ο Pace είναι επαγγελματίας παίκτης άλλης κλάσης. Είναι απίστευτος. Δεν έχει κάνει ούτε ένα λάθος στο game. Καταλαβαίνετε αυτό. Δεν έχει κάνει ούτε ένα λάθος. Το πρόβλημα είναι ότι οι T1 βρίσκουν τρόπους να παίξουν τα fights. Ενώ η G2 δεν μπορεί. Είχε smite. Είχε smite. Ήταν μικρό παράθυρο, ok. Καταλαβαίνω ότι ο Skewmont είχε ένα πάρα πολύ μικρό παράθυρο να κάνει smite. Ήταν μικρότερο από μισό δεύτερο. Αλλά ο Owner το έπαιρνε. Ο Owner το πετύχαινε αυτό το smite. Έκανε άπειρο damage, Mike. Έκανε και άπειρο damage. Απλά ήταν η απογοήτευση σε αυτή τη στιγμή ότι ήταν μια πολύ σημαντική στιγμή. Γιατί βλέπετε, οι T1 με Baron δεν μπορούν να πουσάρουνε. Δεν έχουν πώς να πουσάρουν, δεν μπορούν να περπατήσουν. Ή μένα.
Η διαφορά στο goal σιγά σιγά αρχίζει και γίνεται αμελταία. Ειδικά αν σκεφτούμε ότι ο Ziggs είναι full items. Δεν πήγε ο Hans στον Pace. Υπήρχαν plays. Παιδιά, ξέρω ότι ο Νοκ έχει πάλι ulti. Οπότε προσπαθούσαν να μπερστάρουν γρήγορα το Δράκο πριν έρθει ο Νοκ για να κάνει smite. Ωραίο sidestep από Labrov. Αλλά και ο Labrov πρέπει να πετύχει stun με το ulti του. Οπότε προσπάθησαν να μπερστάρουν. Που το έπαιξαν καλά. Απλά εντάξει, εκεί τώρα τι να υπολογίσω. Ότι ο Ziggs κάνει 2.000 damage. 2 spells. Αλλά ξέρετε τι φταίει εδώ. Για όσους δεν ξέρουν, όσο παραπάνω δράκους έχεις, τόσο λιγότερο damage κάνεις στους δράκους. Οπότε εδώ η T1, επειδή είχαν μόλις έναν δράκο, ο Ziggs έκανε παραπάνω damage στον δράκο από ό,τι περίμενες, γιατί δεν υπήρχε το damage reduction. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, αν οι T1 είχαν 2 δράκους και όχι έναν, ο Ziggs δεν θα σκότωνε το δράκο με το damage του. Λόγω του extra damage reduction, αλλά είχαν έναν. Οπότε το damage ήταν αρκετό. Είναι μερικές τρομερές λεπτομέρειες που μπορεί να επηρεάσουν. Ισχύει αυτό. The T1 obviously have control, but even then we saw them going all the way back to their tier 1s when G2 was stepping forward. Όλους σκότωνες items. Ρε, έκανε 436 damage με το Q. Που σημαίνει ότι αν το ult έκανε λιγότερο damage, ο Δράκος θα είχε 500. Δεν θα έκανε 500 damage με ένα Q. Όσο AP έχει ο Pace, πρέπει να είναι κοντά στα 700. Με τα items που βλέπω πρέπει να είναι κοντά στα 700. Είναι full. Είναι full. 900. Αποκλειστικά αν έχει pot και είναι... Πάμε λίγο πάνω, cameraman, πάνε στον pace. Δεν έχει 900 plus. Αν και έχει 6 AP items. 777. Χαμό τον παίζει, μαλάκα. Συνεχίζει να παίζει τέλεια. Γιατί τώρα G2 περιμένουνε ένα μεγάλο λάθος από τον Pace. Ο Labrov έχασε το μισό του HP. Δεν ξέρω αν πρέπει να κάνεις recall για να χιλάρεις. Γιατί σε half HP Λεώνα θα προκάρεις το item σου, αλλά αν δεν προκάρεις aftershock έχεις θέμα. Ο Pace πάρα πολύ όμορφα παίζει positioning. Εδώ θα μπορούσαν οι G2 να τρέξουν Baron. Γιατί... Αν καταλάβουν, το καταλαβαίνουν ρε φίλε, βλέπουν ότι οι άλλοι έχουν στηθεί από αυτή την πλευρά. Μπορούν να τρέξουν Baron για να δημιουργήσουν mismatch στο χάρτη. Το θέμα είναι πόσο γρήγορα οι άλλοι θα κάνουν το δράκο. Έχουμε πάλι 50-50. Η One ξεκινάει το objective. Ο Labrov προσπαθεί να πλησιάσει, αλλά ο Pace έχει ακόμα πάνω την ασπίδα που σημαίνει ότι ο Labrov δεν μπορεί να κάνει το ulti. Τα φώτα κλείνουνε. Το smite το παίρνει ο Owner. Πες μου κάτι που δεν ήξερα. Ο Owner μπαίνει μέσα. Έχει GA, οπότε προσπαθεί να πάρει cooldowns. Το Fear πιάνει για τώρα τον Han Sam, αλλά μετά μπορούν να γυρίσουν για να πάρουν κάποιο kill. Ο Caps φαίνεται να έχει θέμα, αλλά πρώτα σκοτώνουν τον Doran και μετά ο Faker είναι πάνω στον damage της ομάδας των G2. Μπαίνει πρώτα ο Broken Blade μαζί με τον Skewmont. Κάνουν λίγο DPS πίσω. Ο Keria το παράκανε και πεθαίνει. Είναι καλό το play μέχρι τώρα. Ο Pace είναι ανάμεσα στους τοίχους. Το stun δεν το βρίσκει στόχο. Μπορεί να κάνει flash μακριά. Broken Blade σκέφτεται αν πρέπει να πει. Ο Faker μένει με 10 HP από το true shot barrage. Αλλά τώρα ο Pace τρέχει χωρίς να έχει flash. Και η ερώτηση είναι: κάνουμε Baron ή φεύγουμε? Κάνουμε Baron ή φεύγουμε? Ο Caps παίρνει μια μικρή ιδέα το που βρίσκονται. Ο Broken Blade μπαίνει μέσα, ανοίγει ulti. Τον πετάει στον τοίχο. Shut down για τον Broken Blade. Όπου σκοτώνουν τον Pace. Δεν παίρνουν το solo, αλλά παιδιά μπορούν να πάρουν τον Baron και το game πια είναι even στο gold. Ο Faker θα ζήσει, αλλά μόνο Faker. Το fight παίζεται άψογα. Σε ένα πολύ περίεργο σημείο, παιδιά, γιατί εκεί νόμιζα πως οι G2 δεν μπορούν να παίξουν το fight, αλλά κάιταραν τόσο όμορφα προς τα πίσω. Και ο Skewmont, θέλω να δείτε εδώ το fight σε δεύτερο χρόνο, okay. Γιατί ξεκινάμε έτσι. Πάνε για το smite, το Skewmont το αφήνει με 90. Ο Owner το κάνει κατευθείαν collect. Και εδώ βλέπεις ότι ο Labrov είναι low. Και ότι αυτός χάνει Guardian Angel. Οπότε το fight παίζεται σε ένα 4v5 σενάριο. Αλλά αυτοί εδώ είναι κλεισμένοι. Αργούν πάρα πολύ να κάνουν follow τον Doran. Και τη στιγμή που κάνει follow ο Faker τον Doran, όπου καρφώνεται στον τοίχο, δεν μπορούν οι άλλοι να κάνουν follow up. Και εδώ Skewmont με το combo που κάνει, 3 άτομα ζωνάρονται από αυτόν και από το χιόνι. Οπότε η T1
επειδή θέλει να βοηθήσει ο ένας τον άλλον και να παίξουν το fight. Αλλά οι G2 σε κάθε ευκαιρία τους σταματά να τον βοηθήσουν, κερδίζουν το fight. Έπαιξαν πολύ πιο κουρπαρισμένα. Game βλέπουμε, φίλε. Αυτό είναι το πρώτο game. Παιδιά, είναι 45 λεπτά game! Χιόνια άκουσα, έξω έχει χιόνι. Ο Νόκτον μου κρυώνει, αλλά μπορεί να φύγει μακριά χρησιμοποιώντας την παράνοια. Κάνει σαν dash πάνω στον Τζάρβαν, όπου ο Τζάρβαν δεν κάνει ulti για να τον βάλει μέσα, επειδή δεν υπάρχει παρέα να βοηθήσει. Όπως είπαμε, η διαφορά στο gold που έχει ο Ziggs σιγά σιγά δεν βγάζει αξία. Τώρα εδώ λέει 1000. Λέει 1000 gold, έχει πέσει τόσο πολύ. Πήγα να πω ότι θα έλεγε 2000, αλλά δεν είναι 2000. Labrov θα αποφύγει το Petrifying Gaze, οπότε ο Faker παίζει χωρίς flash και χωρίς ένα πάρα πολύ σημαντικό cooldown. Han Sama πηγαίνει πίσω για να πιάσει το wave, αλλά έχει teleport, οπότε μπορεί να τον στείλαμε πίσω, αλλά έχει τρόπο να έρθει στο fight. Και όχι μόνο αυτό, αλλά σταματάει και τον Doran, τον κάνει recall. Πρώτο inhibitor κάτω. Δεύτερο είναι στα μάτια της G2. Θα το πάρουν και αυτό, και τώρα Doran μαζί με Han Sama σε έναν δικό τους κόσμο. Doran μπει μέσα, slice, dice, αλλά πέθανε. Κάτσε, τι κάνει ο Doran? Doran, αδερφέ μου! Πάντα πίστευα. Πίστευα ότι κερδίζει ένα Βιέννα. Χωρίς να έχει flash. Γιατί Serpents ο Nock. Καλή ερώτηση. Υπήρχε λίγο παραπάνω πίστη στο συγκεκριμένο play, οπότε πεθαίνει. Χάνουν 2 inhibitors, ο Ezreal έχει βγάλει ολοκληρωμένο ζώνιας και η G2 πουσάρει για να λήξει το game στο 4v5 που δημιουργήθηκε. Han Sama με επιθετικά dash δεν φοβάται τόσο τώρα, ενώ ο Caps θα πάρει το spell seal του Honor, μπορεί να φαίνεται μικρό αλλά είναι μεγάλο cooldown. Ο Keria προσπαθεί να κάνει engage, πρέπει πάνω στην Vayne, αλλά αυτή η Vayne δεν είναι τυχαία, είναι ο Broken Blade. Καϊτάρει όμορφα, πατάει ζώνας, έχουν πάρει 2 kills. Παιδιά, το πρώτο game νομίζω πως έχει τελειώσει και γράφει G2. Γράφει καθαρό G2 πάνω του. Και ο Paze είναι ο θεός του game. Οκ, δεν διαφωνώ με αυτό. Αλλά στους υπόλοιπους ρόλους δεν βγήκε μπροστά η T1. Μπράβο στον Broken Blade για ένα πανέμορφο Vayne performance, το χρωστούσε. Το χρωστούσε αυτό το Vayne performance από το προηγούμενο βέβαια στο 5. Και μπαίνουμε σε 1-0. Μπαίνουμε σε 1-0. Παιδιά, το βλέπετε τι έρχεται εδώ, έτσι. Σκέφτομαι. Γεια σου. Γεια σου. Αν παίξει TF εδώ νομίζω σε cooked, σε παρακαλώ. Τσόγκαθ. Τσόγκαθ. Το θυμάστε τι γινόταν σε αυτό το matchup. Κάτσε να βάλω prediction για αρχή. Ο Τσόγκαθ τρώει την γυναίκα του Γιόρικ και παίρνει το stack. Δηλαδή, παίρνεις το stack, μεγαλώνεις, έχεις sustain για το poke, οπότε σε κάνει poke, του σκοτώνεις τα παιδιά, παίρνεις HP. Του τρως τη γυναίκα, μεγαλώνεις, παίρνεις HP. Είναι ότι κάπως έτσι πάει το matchup. Δεν ξέρω να τον κρατάς στο split push, αλλά δες τι γίνεται τώρα όμως. Η mobile mid, η mobile AD carry, ένα Q Cho'Gath κλείνει το fight, κερδίζεις. Αν ο Cho'Gath πετύχει Q σε ένα άτομο, κέρδισες. Δεν είναι κακό, δεν είναι κακό, σαν σκέψη, σαν σκέψη. Μπορεί να πάει άπειρα λάθος. Ο Cho'Gath μπορεί να μείνει 0-3, άχρηστο στο map, 0 πίεση. Χάσουμε. Αλλά δεν αποκλείεται να εμφανιστεί. Πάμε παιδιά, βάλτε predictions. Βάλτε τους πόντους σας. Και φύγαμε game. Μετράει σαν minion, ναι, αλλά του παίρνεις την ulti, ρε. Ο Yorick χωρίς ulti είναι Γιώργης. Αυτό πρέπει να καταλάβετε. Ο Cho'Gath χωρίς ulti κερδίζει fights αν πετύχει ένα Q. Ο Yorick χωρίς ulti... Χτυπάνε το κουδούνι. Ποιος μου χτυπάει το κουδούνι τέτοια ώρα? Ας. Δεν μπορώ να ανοίξω τώρα, πες το να μου πάρουν τηλέφωνο. Χτυπάνε το κουδούνι από κάτω. Τσάτ, δεν ανοίγω.
As you said, it's not as good as the Lucian Milio because Lucian's passive was updated for heals and shields. You'd still be able to get the extra damage from the Light Slinger. You can still get it with the Caretaker Shrine. Labrov έχει μπάρ, τελείωσε και το match. Ναι, αλλά ο Keria έχει Pike. Δεν γίνεται να μην φοβάσαι το Pike του Keria. So strong. So I'm going to be really interested to see how this top lane goes. I don't think it was a great game one from Doran. Did kind of struggle in the team fights. Some of that is compositional, of course. Πώς κέρδισαν το πρώτο με τον Broken Blade να σμερφάρει τον πάτο του. Not easy to get in on these champions, easy to get kited out as that Renekton. But I'm curious to see, how familiar is he with this matchup? Is he just going to insta-summon the ult and give those free stacks to Broken Blade? Or is he going to hold the ult and force Broken Blade, if he wants to get stacks, to use one on a minion? Or hold it for that summoning of the Maiden? Υπάρχουν haters G2. Δεν νομίζω ότι είναι haters G2 όσο lovers T1. Οπα! Δημιουργέ μου. Αν πάει 3-0 τι κάνουμε? Είπαμε θα σας δώσω την ευχή μου. Για άνοιξε ότι δεν είμαστε. Παιδιά, ανοίγετε πόρτα όταν δεν ξέρετε ποιος είναι. Starting to dash in, and then you get silence as you go forward. We saw Labrov with a good cosmic binding. T1 support matchup here with the T1 Bard versus the T1 Pike. Α, δείτε τώρα, ο Τσόγκαθ τι κάνει? Τρώει poke και το χιλάρι. Κατευθείαν. Χωρίς πολλά προβλήματα. Ο Owner πάει για το... Δείτε εδώ όμως, δείτε εδώ, δηλαδή ο Owner πάει για να κάνει invade και του σκάει ένας Bard από downtown, ωραίο. Πρέπει να φλασάρουν και οι δύο mid laners βέβαια, γιατί από τη μία έρχεται ο Bard, από την άλλη έρχεται η Ναφύρη. Αλλά σκάει ο Bard, του κόβει το invade, μένει πίσω σε tempo Owner και τώρα ο Faker δεν έχει flash και παίζει εναντίον Pantheon. Κάποιος φλασάρει χωρίς κίνο, κάποιος νομίζω ότι είναι Faker. Ο Caps είναι, είπαμε, ο Ευρωπαίος Faker. Τα supports είναι πάλι mid. Ο Labrov δίνει μια φάπα στον Keria γιατί ξέρουν ρε φίλε ότι αν τον αφήσουν μόνο το Faker δεν μπορεί να φαρμάρει. Σε Frozen Wave το mid σου δεν μπορεί να φαρμάρει. Κάτι παρόμοιο είδαμε και χθες στο HLL αν θυμάστε, όπου εγκατέλειψαν full το mid. Το πρέπει να έρθει και να φύρει. Πρέπει να κάνεις ένα ψευτο 3v3 να μαζέψεις τουλάχιστον πίεση. Γιατί ο Faker κρύβεται. Ο παιδιά τον σκοτώσουνε. Εδώ ο Labrov θα κάνει Q-flash. Έκανε heal. Πήγε για heal Q. Αλλά περίμενα Q-flash. Σε λίγο λες HLL last game, σε αυτό έγινε αυτό που λέω. Άμα πάει 3-0 επί 2 giveaway, ωραία, άμα κερδίσει 3-0 η G2, θα κάνουμε έξτρα ένα πράγμα giveaway. Ωραίο, ωραία η G2. Δείτε πόση πίεση πήρανε. Αυτό δεν με πέτυχε ποτέ. Κάνε ο Goat vs του Keria. Παιδιά, δεν ξέρετε πόσο απολαμβάνω ότι ο Labrov έχει ανέβει σε επίπεδο όπου μπορεί να παίξει με τους πάντες. Δεν λέω σε κανένα κόσμο ότι είναι καλύτερος του Keria. Σε κανέναν κόσμο. Αλλά το γεγονός ότι ακόμα και όταν ο Keria είναι ο αντίπαλός του, βλέπουμε ωραία παιχνίδια, είναι πάρα πολύ διασκεδαστικό. Είναι πανέμορφο. Μακάρι πάντα έτσι. Είναι παιχτάρι, και έχει ανέβει κιόλας. Δηλαδή ήταν που ήταν παίκτης πολύ καλός, συνεχίζει και ανεβαίνει. Είπε με τι κουβάλισε, με Vayne. Ωραίο sidestep. Πώς είναι ο Labrov? Είναι 24. Είναι 30 Ευρώπη support. Ο Labrov είναι νούμερο 1 στην Ευρώπη, χωρίς ανταγωνισμό. Οι μόνοι που τον κοντράρουν με το πώς παίζει τελευταία είναι οι Κορεάτες. Και ο από την Κίνα. Μπούσιο, έλα παιδιά, Μπούσιο με το πώς έπαιξε σε αυτό το MSI πίτωση. Έπιασαν όμορφα. Τον έπιασαν πάρα πολύ όμορφα. Ο Keria έκανε το play. Και γι' αυτό δεν είπα τον Keria. Κάνει ωραίο, δεν περίμενα ότι θα πετύχει το stun. Φάνηκε λίγο off. Αλλά θα πάρουν το kill και δείτε εδώ. Πάει λοιπόν η γυναίκα του.
Αλλά παίζουν ωραία γύρω από το mid και οι άλλοι. Ωραίο cover, πάρα πολύ ωραίο cover από τον Keria και τον Honor που δεν αφήνουν τον Faker να μείνει πίσω. Ο Honor θα πάρει το kill. Στο τέλος πήραν ένα matchup όπου ο Faker είχε τεράστιο θέμα και το φέρνουν στα μέτρα τους. Μπορούν να το παίξουν τώρα. Για αυτή τη στιγμή κανείς δεν λέει top τον Busio. Απλά σας είχα εξηγήσει κιόλας ότι η Ευρώπη λειτουργεί φτιάχνοντας ιστορίες. Και ήθελε να φτιάξει μια ιστορία ότι ο Busio είναι ο καλύτερος παίκτης στον δυτικό κόσμο. Δηλαδή είναι Busio ή Caps, ποιος είναι καλύτερος. Όταν πας να φτιάξεις αυτήν την ιστορία, την πιέζεις και λίγο παραπάνω χωρίς να πρέπει. Όπου δεν είναι καλό. Επίσης για το ulti Cho, από όσο θυμάμαι γιατί το είχα τσεκάρει και παλιά, παίρνει minion stack από την Maiden. Είναι σαν να δαγκώνει minion. Αν ήταν infinite θα ήταν απίστευτο καλό. Αλλά τελευταία φορά που το τσέκαρα, ήταν μέχρι 6. Πάντως Caps Faker ωραίο matchup. Ελπίζω να δούμε λίγο παραπάνω ξύλο από αυτούς τους δύο. Γιατί το Faker ακόμα δεν έχει flash. Αλλά παίζει πάρα πολύ καλά στο range του tower του. Φαντάζομαι τα βλέπεις. Παιδιά, το φως μου αναβοσβήνει μόνο του και είναι λίγο freaky. Θα το δούμε πάντως, θα το δούμε. Βλέπετε εδώ τα stacks έχει 2. Οπότε ξέρουμε ότι το ένα είναι η Maiden, το άλλο είναι Minion. Αλλά και βελικός μπορεί να παίξει ο Pace. Ναι, τα παίζει όλους αυτούς τους μάγους. Harder to outplay. It's much harder to outplay, man. I miss the days when Tarek Stazzle was just pointed the enemy. Okay, you're stunned. Skill shot. Yeah, I loved it. Αλλά το top βγαίνει even. Βγαίνει even για τώρα. Εδώ φοβάσαι λίγο, αλλά συν HP, συν HP. Παίρνει 30 HP από κάθε παιδί που πετάει ο Yorick, που σημαίνει ότι μπορεί να χυλάρει 120 HP από το damage που θα φάει. Για τώρα πάει να ξεκινήσει ένα ψευτο fight και οι δύο mid laners έχουν πάλι summoners. Αυτό είναι πολύ βασικό. Ο Ryze βγαίνει από πίσω τους. Ο Labrov μπορεί να βάλει το portal και θα ξεφύγει πριν τον πιάσουν με το root. Αυτό ήταν ο στόχος τους. Αλλά ο Δράκος είναι ζωντανός. Και τώρα μπορεί να πουσάρει ο Caps στο lane. Και τι γίνεται, επειδή ο Caps πουσάρει το lane, ο Faker πρέπει να πάει να καθαρίσει το lane. Και αυτό σημαίνει πως η T1 δεν μπορεί να συνεχίσει το Δράκο. Γιατί αν τον συνεχίσει, παίζουν χωρίς mid prio. Είναι πολύ σημαντικό το να έχεις prio παίζοντας αυτά τα fights. Η διαφορά είναι καθαρά το first blood. Τουλάχιστον με το πώς πηγαίνει τώρα το game. Και στο top, αν πάρει το wave of broken blade, είναι μια χαρά. Θέλει ο Doran να κάνει τη γυναίκα του, αλλά ο Doran φλασάρει. Είναι πάνω στο stun. Εδώ με φαπούλες θα τον ρίξουν. Λέω πέθανε ο Doran, δεν μπορεί να ξεφύγει. Free kill για το broken blade. Θα μπορούσε να κρατήσει και το ult αν ήθελε να φάει το void, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Να έδινε το kill σε κάποιον άλλον. Γι' αυτό έτσι το σκέφτομαι εγώ. Αλλά θα πάρει το kill, θα βγει μπροστά, θα πάρει το stack, 3 stacks τώρα ο Cho'Gath και δεν έχει flash ο Doran. Το έγινες κέσα, αφού έτσι κάνει εγώ φταίω. Teleport. Η Ναφύρη μέσα στο pit, δεν νομίζω ότι έχει θέμα. Ναφύρη είναι. Παραλίγο. Πάλι να το κλέψει. Πήρε το smite. High five, θα τα πούμε μετά αυτά. Ουλ και Maiden έχει ο Yorick. Yorick έχει όλο το show, είπαμε, είναι οικογενειακό pick. Τώρα κάνουν swap. Δεν είμαι σίγουρος αν το swap γίνεται για να προστατεύσουν τον Yorick. Χωρίς flash είναι πολύ ευάλωτος. Πάρα πολύ ευάλωτος και κάτω από το tower δεν πρέπει να νιώθει άπειρη ασφάλεια. Το wave είναι κακό. Οπότε αν πάει τώρα να CSR με το ε θα το πουσάρει κιόλας από την άλλη χωρίς λόγο. Σύντρα 42 stacks, Cho'Gath 3 stacks, οπότε τώρα θα πάρει. Κανονικά ο Cho'Gath τι κάνει, κάνει ulti αυτό το wave και μετά μπορεί να φύγει αν θέλει, να πουσάρει και το επόμενο. Αλλά αν πουσάρει το επόμενο είναι λίγο risky γιατί περπατά σε ένα lane χωρίς να ξέρεις ακριβώς που είναι αντίπαλοι. Θέλω να δω πώς θα το παίξει. Είδε τα recalls, δεν είμαι σίγουρος αν με το Q είδε τα recalls. 4 stacks ο Cho'Gath. Δεν τους έβγαλε, παιδιά. Όχι, να προστατέψουν θέλανε και τον Yorick περισσότερο και να είναι σίγουροι με το ότι θα πάρουν τα voids. Βέβαια πήραν ένα void μόλις και θα χάσουν και άλλο play εδώ. Καλό! Εδώ αν είσαι ο Pantheon, μένεις top side και ξανακάνεις gank στο top lane.
Τώρα που πήγε ο άλλος top και δεν έχει flash. Δείτε το τι κάνουνε. Έχουν blast cone. Δεν έχει ο Τσόγκαθ ulti. Πήρε μόνος του. Πάνε για το tower. Αλλά γιατί γίνεται αυτό? Δείτε mid. Το mid δεν έχει minions. Ο Faker δεν μπόρεσε να πουσάρει γρήγορα, δεν είχε minions. Τώρα αυτοί πάνε bot. Με ένα void, αλλά με Yorick και τη γυναίκα του να πουσάρουν. Ενώ από την άλλη πουσάρουν στο top με 2 voids G2. Θα γίνει ανταλλαγή. Η ερώτηση είναι αν γίνει ολική ανταλλαγή για να πάρουν και το πρώτο tower. Οπότε όποιος πάρει το πρώτο tower πρακτικά κερδίζει και το trade που βλέπουμε. Η G2 είναι πολύ μπροστά. Η G2 είναι πολύ μπροστά και έχουν και το extra void και νομίζω το παίρνουν. Βαράτε! Βαράτε! Δεν το πιστεύω, αγχώνομαι για το πρώτο tower. Το Yorick κάνει δουλειά! Το Yorick κάνει δουλειά! Τσόγκαθ! Έβγαλε το τιμόλις! Έβγαλε το τιμόλις, φίλε! Πάσαμε. It was a good game. Κόβει ο Yorick, αλλά έβγαλε τον τιμόλις τελευταία στιγμή. Νομίζω χωρίς τιμόλις ήταν κοντά, αλλά κέρδισαν οι G2. Yorick με οικογένεια, όπως είπαμε, έκανε πάρα πολύ damage. Καλή ανταλλαγή για τον Paze. Όπου ο Paze τώρα είναι 600 gold μπροστά. Faker, stun καλό, slow ακολουθεί, Ghost ενεργοποιείται, Bard θα κάνει το ult αλλά δεν θα πετύχει τίποτα. Faker παίζει πάλι επίθεση όμως μόνος του. Βάλες. Ulti Pantheon που? Ποιος? Βάλ το αγόρι μου! Το βαλέ. Γυρνάει πίσω τις σφαίρες. Χαν Σάμα, ωραίο kiting εδώ. Ανοίγει το calling. Δεν θα πάρουν κάτι μεγάλο πίσω. Κοίτα το flash του Pace. Δεν είναι μικρό, δεν είναι μικρό. Μαλακίες λέω. Είναι σημαντικό cooldown. Στο επόμενο ulti πρέπει να πέσει. Αλλά οι T1 κρατάνε ένα μικρό gold lead. Έχουν ένα Fury, έχουν τη Mel. Η δουλειά γίνεται ακριβώς όπως θέλουν. Γιατί να παίζει Mel bot. Είναι πολύ καλός Mel. Είναι ο καλύτερος Mel bot. Τσόγκαθ, 5 stacks. Θα το κάνουμε 6. Α, θέλει να πάρει level και μετά να κάνει ulti. Για το μειωμένο cooldown, φαντάζομαι. Δάγκωσε μόλις minion. Αυτό είναι κακό για τον Labrov. Ο Labrov είναι λίγο εκτός. Αλλά τι κάνει, σταματάει τον owner. Ο Keria δεν θα μπει πάνω. Φοβόμουν ότι ο Keria θα πιάσει τον Labrov. Και θα τον βρούνε λίγο εκτός παιχνιδιού για να πάρουν το kill. Ενώ ο Caps! Καλό play από το Caps, αλλά δεν πετυχαίνει το τελευταίο spell. Θα μπορούσε να πάρει το flash. Θα μπορούσε να πάρει το flash από τον Faker, αλλά αυτό μεταφράζεται σε invade. Η Mel χωρίς flash δεν μπορεί να έρθει εδώ να επηρεάσει το play. Ενώ ο Keria, solo kill. Solo bolo. Και ο Labrov του δίνει φάπες, αλλά χωρίς τα mips οι φάπες μας είναι αδύναμες. Vision δεν υπάρχει. Τον βλέπει ο Han Sama. Μπαίνει μέσα και σκοτώνει. Wait. Chat, ο Han Sama πήρε 600 gold γιατί έκλεισε το quest με το kill. Μάλλον γι' αυτό πήρε 600 gold. Δεν αλλά ευχαριστούμε πάρα πολύ για το subboy, αλλά ένα λεπτό ο Skewmon κινδυνεύει. Labrov παγώνει τον αντίπαλό του. Ο Skewmon εδώ αν έχει ασπίδα μπορεί να παίξει το fight, αλλά τώρα ο Labrov πέθανε. Πόσο broken είναι η Mel, φίλε. Πόσο broken είναι η Mel. Και εδώ ο Paze αλλάζει όλο το game. Ο Paze εντοπίζει και μετά σκοτώνει. Πάρα πολύ κόσμο. Είναι 3 άτομα dead. Εκτός position ο Han Sama. Keria μπορεί να μην πετυχαίνει το hook, αλλά αφήνει μια φάπα. Φεύγει μακριά και ο Faker μαζεύει το kill. Το score 2-5 και 1500 gold μπροστά η T1. General, ευχαριστούμε πάρα πολύ, boy. Τι κάνεις? Ήταν καθαρή δημιουργία από Paze, ενώ ο Caps θα πάρει ένα kill. Ο Labrov είναι πάνω από τον τοίχο, αλλά δεν μπορεί να τον περάσει. Ένα stun εδώ μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ το portal. Φεύγουν με το portal, θέλει το stun τώρα όμως ο Labrov. Θα τον σκοτώσουνε. Θα πάρει shutdown ο Caps, θα πέσει κάτω πάλι, μπορεί να πάρουν kill ενώ στην πάνω πλευρά. Ο Broken Blade παίζει το δικό του ξύλο, βαράει τα παιδιά του Yorick για να πάρει heal. Και η κάμερα μπορεί να φεύγει μακριά, αλλά όλοι ξέρουμε πως ο Broken Blade έζησε στο 2v1. Λιώνει το Caps. Παίρνει πάρα πολύ gold, ενώ ο Faker έχει το flash, έχει το movement speed. Και καητάρει και τον Labrov όμορφα. Ρε τι παιχνιδάρες βλέπουμε πρωί-πρωί. Μπορεί να μου πει κάποιος. Τι ώρα είναι? Πρωί-πρωί είναι.
likely around this Rift Herald, although we could be looking at a second Drake play. Πρώτο phases για τον Faker. Ο Caps είναι ήδη πίσω στο XP. Θα πρέπει να πάρει το level 11 που το παίρνει τώρα, αλλά ανεβαίνει με τα πόδια προς τα πάνω. Έχει teleport, θα δούμε αν το χρησιμοποιήσουν για να παίξουν το fight. Broken Blade με ολοκληρωμένο το πρώτο αντικείμενο είναι το Heartsteel. Θα πάρει λίγο HP και εδώ και οι δύο ομάδες στείνονται, παιδιά. Ο Skewmon δεν έχει ulti. Δεν μπορεί να είναι ο άνθρωπος που θα πέσει πάνω στην T1 και να ξεπεράσει το που βρίσκονται. Βέβαια, Broken Blade ανεβαίνει πάνω. Κάνει silence τον Faker, το έχει πάρει τον Ghost. Ο Doran γίνεται ο καινούριος στόχος όπου πιάνεται από το stun, κάνει flash μέσα στο pit. Αλλά μέσα από το pit δεν υπάρχει διαφυγή. Ο Broken Blade τον δαγκώνει και του παίρνει τη ζωή. Flash kill και οι G2 τώρα μπορούν να κάνουν το objective. Ο Δράκος είναι και αυτός up. Θέλω να δω αν τρέξει εκεί η T1 για να πάρει κάτι πίσω. Γιατί αυτό που βλέπουμε τώρα δεν είναι δικό της. Ο Labrov είναι ο καλύτερος Έλληνας παίκτης αυτή τη στιγμή. Για μένα είναι ο καλύτερος Έλληνας παίκτης of all time. Όχι μόνο αυτή τη στιγμή. Βάσει achievements, έτσι, το τι έχει κάνει σαν παίκτης τα τελευταία 2 χρόνια. Εδώ κατάφερε να πάει ρε φίλε και την κουτσί, την BDS στο παγκόσμιο και να κερδίσουν την... Πώς λέγοτανε? Παρή πρέπει να ήταν. Είναι και ο Βλάντι, παιδιά, το μέτρο σύγκρισης αυτή τη στιγμή δεν είναι. Ο Labrov είναι πολύ μπροστά. Ωραίος ο Keria. Άρε Keria, είσαι και εσύ λίγο παιχτούρα όμως, τι απέφυγες. Ο Keria με τα plays που κάνει, πρέπει, σε κάνει πάντα να χαμογελάς. Πάντα. Globe τελείωσε νωρίς το πρώτο. Ο Labrov έχει 2 λεκ, 1 λεκ versus. Κομ, πώς τον βλέπεις, ο Κομ πρέπει να ξανανεύει ρε φίλε, πρέπει να ξανανεύει, μπορεί. Αλλά δεν ξέρω που θα παίξει το, δεν έχω ιδέα. Ειδικά ο Χαγιάτα άλλο game έπαιζε. Άλλο game έπαιζε. Όλος είπε Χαγιάτα ρε, με χαμόγελο στο στόμα του. Έρχεται. Πέφτει με το stun, αυτό σημαίνει πως μπορεί να κάνει ulti ο Faker αν θέλει. Αλλά δεν έχει ulti, κάτσε. Ο Faker δεν έχει realm orb, οπότε είναι dead. Θα πάρει το tower, αλλά θα πάρει και μια ξυφολόχη στο τέλος. Shutdown. Μήπως εδώ να το δίναμε στον Caps. Δείτε πόσο δυνατός είναι ο Cho'Gath. Δείτε πόσο δυνατός είναι ο Cho'Gath. Ulti, μπες μέσα. Ήθελε λίγο παραπάνω range να μπει μέσα στο ulti ο Han Sama και να ζήσει, αλλά ο Cho'Gath έπιασε ένα cutie Mel. Η Mel χαιρέτησε. Ναι, γιατί σήμερα ο Broken Blade κλατσάρει, θα τρελαθώ έτσι. Γιατί ο Broken Blade κλατσάρει. What the fuck? 220 Heartsteel. And he is not going to be Wow. an easy champion Wow. to take down. Yes, T1 will have a lot of damage as you get later on into the game. Και θα σκοτώσουν και τον Faker πάνω. Βέβαια ο Hans πέθανε, θα πάει τώρα για το Infinity Edge, είναι καλά στο gold. Η μεγάλη διαφορά είναι στο top lane. Ο Broken Blade κρατάει 1400 extra gold πάνω στον αντίπαλό του. Καλό damage, ο Keria πρέπει να σεβαστεί εδώ, δεν μπορείς να τον κάτσεις ένα Pantheon. Όπου ο Pantheon πετάει και ξυφολόχια συνεχόμενα. Πιάρωνε τη γυναίκα του Yorick, τελικά αυτή θα φάει το ξύλο. Την άφησα να ζήσει. Respect στη G2. Θέλω να δω πόσο damage μπορεί να κάνει ο Caps, γιατί τώρα φτάνει τα 80 stacks, οπότε κάνει upgrade και το τρίτο του spell, κάνει upgrade το ε. Αλλά με το build που παίζει, ξέρετε όλοι ότι θέλει όλα τα upgrades, θέλει να φτάσει 120 stacks, όπου θα πάρει το execute στο ulti και το extra AP και θέλει και το τρίτο αντικείμενο. Εκεί θα δούμε πολύ πιο δυνατή τη Syndra. Για τώρα είναι μια γρήγορη Syndra που είναι δύσκολο να την πιάσεις και απλά θέλει να παίξει γύρω από το πόσα stuns μπορεί να περάσει να fight, πόσες σφαίρες να ρίξει. Darling, καλή επιλογή εδώ, γιατί πρέπει να διάσει το wave των αντιπάλων. Faker βέβαια θα κάνει το έξτρα βηματάκι, θα πάρει το tower. Ο Broken Blade ήταν λίγο πίσω, αλλά ο Broken Blade τώρα έβγαλε και ένα πολύ σημαντικό item που τον χιλάρει μέσα στα fights. Μην ξεχνάμε ότι ο Faker είναι ακόμα μπροστά. Faker is 800 gold ahead of Caps right now. 2 items complete, God of Ages, 4 stacks on it. You saw it was the ooh for. IE just got bought. IE did just get bought for as a second item. So that is a bursty build. That's a big ooh. That is a new, because if you get silenced as
Keria or owner. I didn't mean to interrupt you there. I thought you would just keep going past my It was such an emphatic. Ναι, ρε, ο Τσόγκαθ, παιδιά, είναι αν ο Τσόγκαθ πετύχει Q, εγώ πιστεύω κερδίζουν. Αν δεν πετύχει Q, το πόσο ενοχλητικό είναι το κόμπο του T1. Ο Pace πάλι πάει αυτό το build. Λοιπόν, ο Pace έχει ξαναπάει με αυτό το build. Βγάζει Bloodletter Scares τρίτο και το χρησιμοποιεί για να ανεβάσει το damage του συμπαίκτη του και το δικό του. Οπότε σου λέει εδώ ο Rise, δεν θέλω να πάω Void Staff, θέλω να πάω Actualizer Zonias. Και σου λέει Mel, σε έχω. Θα βγάλω εγώ penetration και για τους δύο, θα μειώσω το burst μου, θα παίξω γύρω από τα stacks που περνάω με το passive. Και εκεί θα προσπαθήσουμε να βγούμε μπροστά. Το Herald που πήγαινε. Μπορώ να ρωτήσω το Herald που πήγαινε. Προσοχή εδώ. Θα το βγάλει το play, μπορεί να πάρει το tower. Οπ! Doran! Συνεχίζει με τα κόλπα, τον Όκαπ είναι καλό. Πιάνουνε τον Pace, δεν ενεργοποιεί το rebuttal. Τον πιάνει ο Labrov, πλησιάζουν κοντά. Τον Όκαπ πάλι εξαιρετικό, μπορεί να φάνε τον Pace, γυρνάνε πάνω στον Owner, αυτός τρέχει μακριά. Είναι κοντά στη βάση, το λεπτά το flash, στάνε το Skew, δεν μπορεί να βρει στόχο. Υπάρχει ακόμα το double του της να φύρει. Το flash του Skew μοντρεί κάτω, αλλά θα τολμήσω να πω ότι και αυτό το tower δεν είναι κάτω. Ήθελε μια ακόμα φάπα, μπορεί να πέφτει κάτω, αλλά πανέμορφη εκτέλεση. Ο Doran περπατάει πολύ μπροστά, χωρίς να πρέπει. Και στο τέλος πιάνουν και τον Pace, όπου είναι το stun, το knock-up του Cho, όπου ξεκινάει όλο αυτό το play. Και θα πάρουν Baron. Θα δώσουν Soul Point, είναι Regen Soul. Αλλά θα πάρουν Baron μόλις το 22-23 λεπτό που διανύουμε τώρα. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Γιατί Χλέ δεν έπαιξαν έτσι. Θα τολμήσω να πω πως η Χλέ ήταν απλά καλύτερη και ο Doran. Παιδιά, χίλια συγγνώμη, αλλά ο Doran δεν είναι ο Zeus. Ο Doran δεν θα γίνει ποτέ ο Zeus. Βλέπετε την διαφορά ενός top 5 top laner στον κόσμο, που είναι ο Doran. Το πιστεύω ότι ο Doran είναι top 5 top laner στον κόσμο. Με τον νούμερο 1. Η διαφορά είναι τεράστια. Είναι πραγματικά η μέρα και η νύχτα. Και να κερδίσουν οι T1 δεν είναι καλό performance από τον Doran. Ποιος βγαίνει από εδώ? Βγαίνει ο Caps, full combo, πάνω στον Owner για να πάρουν το kill. Faker θέλει να φύγει, μπαίνει μέσα στο Realm Warp. Κρατάει σωστές αποστάσεις για να μην κοπεί από το Silence. Και μπορεί να φύγει μακριά. Παιδιά, είναι 4.500 μπροστά με Baron. Έχουν 4v5 push στο bot lane με τον Cho'Gath να είναι τέρας και να έχει demolish. Μπορεί να πάρει το μισό HP το tower. Labrov πιάνεται αλλά ενεργοποιεί το δικό του portal για να φύγει μακριά και παίρνει το flash του Pace. Πολύ ωραίο τρίποντο εδώ από τον Labrov. Και το bot είναι άδειο, κανείς δεν είναι bot. Ο Faker τη rank είναι σαν mid lane παγκοσμίως, είναι top 5. Τώρα μπορείς να το ζωγραφίσεις όπως θέλεις, είναι στο top 5. Δεν πιστεύω ότι είναι στο top 3, είναι 4-5. Από άποψη ατομικού skill πάντα έτσι. Ξαναλέω, το ατομικό skill είναι διαφορετικό από το τι προσφέρει ο καθένας στην ομάδα του. Γιατί πολλοί το παρεξηγούν αυτό. Ο Keria είναι σχεδόν νεκρός. Το tower αυτό δείτε πόσο damage έφεγε από τον Demolish. Περιμένει ένα plate. Τα minions είναι πολλά, το κανόνι βοηθάει, αλλά ο Caps και ο Han Sama έχουν χάσει HP, όπου τους κάνει λίγο δύσκολο να παίξουν το fight. Ο Doran κάνει split push. Ο Doran είναι στην πάνω πλευρά του χάρτη, παίρνοντας gold για τον εαυτό του. Προσπαθώντας να βγάλει το δεύτερο item, ρε φίλε. Το χρειάζεται πάρα πολύ το δεύτερο item. Αλλά αυτό που ήθελα να πω, η διαφορά στα mid lanes ή στα AD carries, όταν κάποιος είναι νούμερο 1 και ο άλλος είναι νούμερο 5, δεν είναι τόσο μεγάλη ατομικά. Βλέπεις παίκτες οι οποίοι κυριολεκτικά κοντράρονται, ρε φίλε, συνέχεια. Στο top lane είναι η μεγαλύτερη διαφορά. Όταν είσαι νούμερο 1, νούμερο 2 στο top, όλοι αυτοί που είναι από κάτω σου είναι πολύ χειρότεροι. Εμένα αυτή είναι η γνώμη μου. Zeus Bean και μετά είναι ο King και μετά είναι το Chaos. Από άποψη σταθερότητας. Είναι πολύ δύσκολο να βρεις έναν καλό, πολύ καλό top laner. Έτσι είναι το League. Και αυτοί που έχουν αυτούς τους καλύτερους top laners είναι πολύ χαρούμενοι. For T1, they do have that small sliver of hope.
In 2 minutes, Ocean Soul. If they can win a fight around that, get the soul. Δεν είναι ο κύριος που έφαγε div από τώρα. Δεν έφαγε div. Έπαιζε 1v2 πέρμα και πάλι τον γκάπαρε σε κάθε ευκαιρία που είχε. Δεν μπορώ να πω ότι έφαγε γκάπ ο Bean. Ξαναλέω, ο Doran δεν είναι κακός, αλλά είναι αυτές οι στιγμές όπου αναρωτιέσαι τι γίνεται. Μακάρι να το γυρίσει, γιατί ακόμα το game δεν έχει τελειώσει, το series δεν έχει τελειώσει και θέλω να δω ανταγωνιστικό series. Μέχρι τώρα τα games είναι άκρως ανταγωνιστικά και τα δύο. Το προηγούμενο ήταν 46 λεπτά game, παιδιά, 46 λεπτά. Το συγκεκριμένο δεν ξέρω αν μπορεί να λήξει πριν το 30. Θα έχουμε fight στο δράκο. Θέλει τη One να παίξει ή θέλει να αφήσει το δράκο. Όπως και όταν το Meta ήταν εμπρούζο στον τόπο, ο Desai έπαιζε πιο ώρα. Ο Desai ήταν κάποτε τρομερός. Μετά ξεκίνησε το The Spy. Δεν του θέλουμε. Άσε μας ρε, 3-2. Of clipping him. Ona does manage to take away the Gromp. G2 will push up through the top side. Baron also up in about. Πάντως ο Broken Blade είναι 5 game series, αυτό είναι το πέμπτο του game series, όπου κάνει counterpick. 3 φορές τον Zeus, 2 φορές τον Doran. Πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη και ναι, το Cho'Gath είναι και δούλεψε σαν ένα πάρα πολύ καλό counterpick. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι μπορεί να γίνει, γιατί ο Δράκος βγαίνει. Και η G2 είναι σε μια δύσκολη περίπτωση όπου θες να πας να κάνεις το δράκο, αλλά δεν θες να αφήσεις την πίεση στον Baron. Γιατί οι T1 πανεύκολα θα αφήσουν το δράκο για να φορσάρουν τον Baron και το βλέπετε. Αν δείτε λίγο το vision των δύο ομάδων. Έχουμε κόκκινο ward, κόκκινο ward, κόκκινο. Όλο το top side είναι κόκκινο. Από την άλλη G2 τοποθετούνται κάτω εδώ. Ο Baron σε πόσο βγαίνει, σε 1 λεπτό. Οπότε πρέπει να κάνουν τον δράκο πριν βγει ο Baron και να έχουν και χρόνο να περπατήσουν στο pit για να βάλουν vision. Ξεκινάνε γρήγορα. Ο Honor εμφανίζεται, δεν νομίζω να μπορεί να μπει στο pit, γιατί ήταν ακραίο. Οπότε αυτό και ακριβώς γίνεται. Τον κάνουν γρήγορα, θα χρησιμοποιήσουν τα έξτρα δεύτερα που έχουν για να πάνε πάνω. Θέλει ένα random Q στο μπουσάκι εδώ. Ο Broken Blade είναι 221 stacks εδώ και πάρα πολύ ώρα στο Hardstyle που μας δείχνει ότι δεν έχει παιχτεί fight. Syndra, 3 items, 120 stacks, το σημείο που περιμέναμε. Και τώρα, να πούμε κιόλας ότι το level πλεονέκτημα που έχει ο Ryze είναι το level 16 προς 17. Που δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά όσο το level 15 με 16. Στο 15 με 16 έχεις αναβαθμισμένη ulti. Η Syndra τώρα είναι 16, δεν θα την πειράξει που έχει level, ένα κάτω level να spell. Άρα και αυτό το πρόβλημα της G2 φεύγει. Μαζεύονται στον Baron, ο Cho'Gath έχει καταπληκτικό execute ώστε να μπορέσει να γίνει αυτό στο smite για την ομάδα του, αλλά ο Honor είναι το smite. Κινούμενη μηχανή. Ξεκινάνε. Ο Doran συνεχίζει στο bot. Πιστεύετε ότι εδώ του λένε μην έρθεις? Κάνουνε fight. Βαίρουνε πάνω στον Pace. Αυτός φλασάρει μακριά. Labrov πιάνει 2! Και πιάνει τους καλούς 2. Τον Νόκα πήρε πάνω στον έναν και μετά ο Pace χαιρετάει το rift για τώρα τουλάχιστον. Ο Doran μπει μέσα στο fight. Ο λίγο καθυστερημένος και μετά είναι πάνω σε stun. Σε knockups και σε slows. Πλησιάζει στον τοίχο. Έκανε flash. Μπρο έκανε flash. Μιλή πέθανε. Τι κάνει ο Doran? Αυτό ήταν πανέμορφο τρίποντο από ο Labrov, όπου λοκάρει τη Mel, βρίσκει τον Ryze, παίρνει το flash και ο Doran εμφανίζεται, αλλά δεν μπορεί να πάρει κάτι. Ο Faker τρέχει κάτω να πάρει πίεση στο tower. Ο Labrov ψάχνει να βρει που είναι ο Honor. Όλοι ψάχνουν το σκύλο. Δεν μπορεί ο σκύλος να μπει μέσα να κάνει smite και τον βρίσκουνε, είναι πάνω σε ward. Οπότε ο σκύλος θα πρέπει να φύγει μακριά. Το smite φαίνεται σχετικά εύκολο τώρα, εκτός και αν κάνει κανένα περίεργο flash, αλλά θα πάρουν τον Baron. Η διαφορά πηγαίνει στις 6.000 gold πάλι και ο Faker καθαρίζει λίγο bot να πάρει gold από εκεί. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο. Briefly the only one with the gold. He was up 2 gold on caps before he took that wave. But look at the advantage now for G2. Faker θα φύγει, εντάξει, δεν νομίζω ότι τον πιάνω εδώ. Και τώρα είναι το ενδιαφέρον κομμάτι του παιχνιδιού που οι G2 πρέπει να ανοίξουν inhibitor. Είμαστε στο 30 λεπτό με Baron. Ο Lucian έχει 4 items. Η Mel, ο Ryze και ο Yorick δεν έχουν flash. Μάντεψε. Έχεις flash σε όλους εκτός από το Labrov.
Mid lane is level 17. You know, Keria is 3 levels down on Labrov, so in the best of times, it's hard to play Pike in the late game. In times like this. Δεν έπιασες, αλλά το κάνει damage. Έχεις φέρει πάρα πολύ κόσμο πάνω του. Wait, τι κάνει? Κάτσε, απλά περπατάει πάνω σου. Περίμενε λίγο. Αποφασίζει ότι αυτός είναι το raid boss. Αποφασίζει πως το όνομά του είναι Broken Blade. Και μετά ο Labrov μπορεί να πιάσει πάλι 2. Το stun. Δεν πετυχαίνει τίποτα πάλι. Έχουν πιάσει τον Pace και είναι νεκρός. Ο Broken Blade δεν έχει πέσει καν στο μισό του HP. Και μετά η T1. Χάσανε μόλις το game. Μόλις απλά τελείωσε το δεύτερο game, ήθελες να φας τον Cho'Gath τόσο πολύ. Όπου απλά ο Cho'Gath γυρνάει, σε δαγκώνει και σκοτώνει τα χέρι σου. Yo! Δεν μπορούν να μην το λήξουνε. Είναι τέρατα. Κόβουν τον owner, τον σκοτώνουνε πριν καν μπορέσει να πατήσει κουμπί. Μόνο Keria όρθιος και το game είναι 2-0. Άγκες, που μπήκα. Περιμένετε λίγο, πού μπήκα? Το draft δεν είναι σίγουρα αυτό που φαίνεται. Swain δεν μπορείς να παίξεις, το έχουμε πει. Swain δεν μπορείς να παίξεις versus Sylas με τίποτα. Προσωπικά σας λέω, εγώ το matchup που βλέπω και έχω δει άπειρες φορές είναι ότι ο Caps θέλει να πάρει Άρη. Τώρα αν θέλουν να πάρουν Γκάλιο, αν θέλουν να πάρουν κάτι πιο μιλή, οκ. Αν είναι ο Varus bot, πουλικά θα είναι. Αλλά θα κάνουν counter, ας δούμε πρώτα και το άλλο bot lane, δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε. Γιατί εδώ λογικά βλέπουμε mid και μετά βλέπουμε support. Αν πάρουν support εδώ, αρχίζω και φοβάμαι για τον draft. Φοβάμαι πάρα πολύ για τον draft. Έχεις Alistar Rakan, αλλά δεν μπορείς να πάρεις ούτε Alistar ούτε Rakan, γιατί δίνεις insane ulti στον Sylas. Δίνεις insane ulti. Ρισκάρεις πάρα πολλά. Οπότε μετά μένει το ρελάκι, το χέρι του Θεού. Το χέρι του Θεού. Με το λοκάρι. Τελικά πήγαν Aurora mid. Παρόμοια poke, παρόμοιο έτσι εμπριστικό matchup στο mid lane. Όπου μπορεί να πιέσει πάρα πολύ τον Sylas και να του κατεβάσει το HP. Αλλά πιστεύω ότι ο Caps είναι πολύ πιο comfort σε Άρη. Είναι καλύτερος με Άρη από ότι είναι με Aurora. Αυτή είναι η γνώμη μου. Τώρα οι άλλοι πρέπει να βγάλουν bot. Ξέρουν ότι παίζουν πάνω σε Varus. Zahir Khan. Ρε φίλε, εδώ έπαιζες και Varus Renata, αλλά το Sylas σε μπλοκάρει πάρα πολύ. Το Sylas σε φορσάρει να πας ρελ. Εκτός αν τώρα το Blitzcrank που έδειξαν δεν ήταν τυχαίο, αλλά θα μπορείς να πας και Varus Renata. Αν δεν φοβάσαι το κλέψιμο ulti. Για να δούμε. Το Sylas μπλοκάρει όλα τα supports. Είναι απίστευτο το τι μπλοκάρει. Δεν το φοβάται. Δεν το φοβάται, θα το παίξει. Σου λέει ας μου πάρει το ulti, το στέλνω. Labrov James. Φύγαμε. Predictions. Γιατί εδώ τους βάλανε το Sylas, φάνηκε λίγο γιόλο στην αρχή. Αλλά πιστεύω ότι εδώ Faker θυσιάζει τον εαυτό του στο laning phase για να βολέψει την υπόλοιπη ομάδα στο draft. Βέβαια βρήκε και μια καλή ulti. Μια πολύ επικίνδυνη ulti στο Renata. Αλλά οι G2 μπορούν να παίξουν λίγο σπασμένα. Ο Broken Blade μπορεί να μπλοκάρει το ulti του Sylas όταν έρχεται με το Wind Wall. Δεν είναι ότι δεν έχουν πράγματα. Παιδιά, βάλτε prediction. Μπορεί το τελευταίο της ημέρας. Καταλαβαίνω πως ακούγεται σκληρό, αλλά μπορεί όντως να είναι το τελευταίο prediction της ημέρας. Braum vs Rakan δεν το παίζεις. Το Rakan είναι πολύ ελεύθερο να παίξει. Όταν έχεις αντίπαλο Rakan, πρέπει να παίξεις κάτι που μπορεί να τον περιορίσει, μπορεί να τον πιάσει. Ο Braum έχει μία ulti και είναι πολύ αργή. Και όσο το setup έχει Q Renata, E Skarner. Με τον εαυτό του.
Από εκεί και πέρα είναι το πώς θα παίξει το laning phase, γιατί εδώ Broken Blade πρέπει να κερδίσει το lane. Ωπαρε, πόσοι πόντοι έχουν πέσει! Έχουμε αδειάσει σπίτια. Εσύ, έχει πέσει πολύ πράγμα. And there's a counter ward coming out from Faker towards the enemy Razors. Both junglers going to start on the top side of the map. Wouldn't be surprised if we see Owner do the 3 camp into reset into longsword and then go back down to bot. Αλλά και ο Owner παίζει λυσίνη, έτσι. Ο Owner μπορεί να παίζει το πιο ισχυρό του pick απ' όλα. Hans πάει τώρα να σχέλνει 3 games. Δεν έχει να κάνει και με τα runes που παίζει. Ότι αν παίζεις, πώς λέγεται, Jack of all trades, πηγαίνεις σε αυτό το item γιατί σου δίνει armor, magic, resist και HP, που δεν σου δίνει κανένα άλλο από τα items, οπότε παίρνεις 3 stacks. Να το κάνει. Τώρα να πεις αυτό το game όντως τι να το κάνει, αλλά υπάρχει άλλος λόγος αυτό το matchup να το πας. Να δούμε λίγο τα runes. Only gone through one of his potions so far. Yeah, you really got to dodge the recon Qs. It's very similar to Soraka, where when you hit a Q, not only is it a positive trade towards the damage, but it's a third of a potion. Βάλτε το gap. Εδώ είναι το gap. Στην Beyblade, στο top lane. Owner πάει για level 3 gank top. Υπάρχει το wardάκι. Εδώ. Πόσο όμορφα έχει καταλάβει. Νομίζω ότι έχει καταλάβει τι γίνεται. Στο bot. Τσαρτζάρει το βέλος για πάρα πολύ ώρα. Το πετάει, πετυχαίνει λίγο. Μπήκε μέσα. Μπήκε πάρα πολύ deep. Και δεν ξέρω πώς ξεφεύγεις από αυτό το βάθος του play που μόλις έκανες. Θα προσπαθήσεις να πάρεις κάτι πίσω. Ο στόχος σου είναι ο Doran, αλλά μετά πηδάς τα minions και στο τέλος θα πέσεις. Είναι first blood για τον Owner, όπου η υπομονή του ανταμείβεται και ελπίζει ότι ο Skarner είναι αργός και δεν μπορεί να πάρει πολλά. Γιατί ο Skarner έχει καθαρίσει 4 camps και αυτό είναι το πέμπτο. Αλλά το πέμπτο είναι αντίπαλο camp από caps. Περνάει καλό trade πάνω στον Faker. Το πήρε, οκ, το πήρε. Άρα ο Lee βγαίνει με συν ένα kill, αλλά ο Skewmon βγαίνει με συν ένα camp. Δεν μα ξέρετε ποιο είναι εδώ, ότι ο Owner πρέπει να κυνηγήσει το double scuttle αν θέλει να μην μείνει πάρα πολύ πίσω στα CS. Faker versus Caps, though, one of the most iconic matchups in international history. These guys have battled so many times, and there are the accolades. Το bot, κοίτα, στο bot, ο Paze, ειδικά με Conqueror, δεν γίνεται να κερδίσει. Δεν γίνεται να κερδίσει το laning phase. Δεν βλέπω πώς γίνεται να κερδίσει εναντίον βάρους Ρενάτα. Αλλά εδώ, αν είσαι ρε φίλε EG2, δεν είσαι σε φάση ότι κάνουμε counterpick το top, κάνουμε counterpick το mid. Τελικά 81 μια χαρά μπορούν να δημιουργήσουν, αλλά πάλι τρέχουν πίσω λίγο. Αλλά το play μου είναι ότι μη χάσεις το bot. Okay. Κράτα τη Ρενάτα σου καλά για να παίζει το ulti, τον Βάρο σου καλά για να παίζει το ulti. Έχεις 2 πολύ καλές ulti με CC. Και even να βγείτε, υπάρχει τεράστια απειλή. Αυτό είναι πολύ κοντά στο tower. Αλλά τον πετυχαίνουν με πάρα πολλά κουμπιά και ο Pace πρέπει να φλασάρει για να ξεφύγει. Βάρους! Τον πέτυχε! Τον πέτυχε χωρίς καν να κάνει flash και μετά ο Keria καίει το flash του. Μήπως και πάρει εκδίκηση. Κάτσε, μόλις πήρανε 2 flash, τα secondary summoners πήρανε kill και δεν χάσαν κανέναν. Owner είναι πάνω για το counter jungle, αλλά ο Broken Blade του λέει όχι. Η κάμερα πηγαίνει στο mid, ο Caps απειλεί μήπως και κάνει κάποιο flash που δεν έχει. Έχει κάνει flash ο Caps. Δεν το είδαμε. Αλλά είμαστε εκεί. Ο Βάρους έκανε flash για να ξεφύγει από τον Keria. Δεν περίμενα να πεθάνει. Δεν περίμενα ότι σκοτώνουν τον Paze εδώ. Αλλά ο Skewmon βρίσκει μια πολύ ωραία αγωνία για να φτάσει τον τοίχο. Εδώ. Και είναι ακριβώς πάνω στο hookshot του Labrov. Απίστευτο range. Και μετά πάει να τον κάνει Q-flash εδώ πέρα ο Keria. Insane. Οπότε τώρα το gold είναι μια χαρά για την ομάδα των G2. Η διαφορά είναι στον Lee που μέχρι τώρα ο Owner δεν έχει κουβαλήσει κάποιο game. Πρέπει ο Owner να εκμεταλλευτεί τα flash. Πρέπει να εκμεταλλευτεί τα flash τα οποία έπεσαν, που δεν έχει ο Βάρος, που δεν έχει η Aurora, που δεν έχει ο Labrov. Για να βγάλει κάποιο gank, αλλιώς αυτός ο Lee δεν θα περάσει με τα καλά, ωραίο το play.
Του πήρε το flash. Κάνει κανένα flash EQ. Το κάνει. Αφήνει και auto. Υπάρχει wave, οπότε τώρα μπορεί να πηδήξει στο wave και να πάρει auto attack. Τον σκότωσε. Τον έκανε solo kill. Πρώτη βλέπω! Και μετά οι junglers είναι και οι δύο στο botlane, οπότε όλοι συν. Δεν μπορεί να γκανκάρει εκεί που είναι και οι αντίπαλοι τρεις. Faker μπαίνει μέσα, θέλει το solo kill, αλλά ο Caps ενεργοποιεί το δικό του Between Realms. Θα φύγει μακριά, παίρνει τον dash και το cooldown, οπότε ναι, ο Faker πουσάρει. Αλλά μόλις έχασε στο top σου ένα V1. Yo, Doran. Δεν νομίζω ότι αυτό ήταν το πλάνο. Έχουν ενθουσιαστεί. Ο Onyx ξεκινάει το δράκο. Τον έχει low, αλλά αν το πάρει ο Skewmon μπορεί να πάρει και 6 μπορεί να είναι μέσα με τα Chains. Έχουν πιάσει τον Labrov. Θα πεθάνει εδώ ο Labrov. Δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Οπότε θα πάρει ένα kill T1. Γυρνάνε στον Skewmon, πετυχαίνουν το root. Και ο Skewmon ενώ ξεκινάει τον ditch για να φύγει μακριά, τον πετυχαίνει χωρίς να κάνει flash. Το ε του μέσα από τον τοίχο είναι αρκετό. Θα πάρουν το δράκο. Τον κόβουν τον δράκο για τώρα, αλλά θα πάρουν λίγο extra gold, συγκεκριμένα στον Pace. Το ένα άτομο που θέλει στο gold. Ο Doran δεν είναι online. Ο Doran δεν είναι online, απίστευτο. Ξέρετε τι βάρος βάζει αυτό στους υπόλοιπους. Όταν βλέπεις ότι το top σου χάνει έτσι ένα Βιένα, οι υπόλοιποι πρέπει να πάρουν plays όπου δεν θα έπαιρναν κανονικά για να κερδίσουν το παιχνίδι. Γιατί δεν είσαι σε μια άνετη θέση όπου πας για να παίξεις τα fight. Πρέπει τώρα να βγεις μπροστά, αλλού. Ο Caps θα έπρεπε να κερδίζει. Αλλά είναι και Faker Silas, τον βγάζει μόνο όταν χρειάζεται. Αβατάριος, μην ανησυχείς, αύριο παίζει και η ομάδα σου. Και τώρα παίζει η ομάδα σου. He's been on the struggle bus, Azel. He has not been dominant in the lane as much as you'd want him to be. There've been questions. Στον bot Labrov δεν έχει το level 6, είναι και μακριά από το level 6. To be on G2 and now after the HLE loss that was so disappointing for all of EU. Η μεταμόρφωση πάντως, η μεταμόρφωση της G2, hookshot για άλλη μια φορά. Τα chains πετυχαίνουν το Rakan, αλλά ο Han Sama πιάνεται από πάρα πολύ damage. Περιμένει ο Pace για να δώσει την τελευταία φάπα. Αν πάρει το kill μπορεί να πάρει reset. Φλασάρει ο Pace από τον τοίχο όμως. Ωραίο μηχανικό play, ο Labrov θέλει να πάρει εκδίκηση τότε, θα γίνεται cancel και μετά έρχεται ο Keria. Και ο Keria θα σώσει τον bot laner του, το AD carry του, για να φύγουν μακριά. Pace με καθαρά μηχανικό skill εδώ πέρα θα καταφέρει να κερδίσει το 2v2 με την βοήθεια του Keria. Το ότι τάγκαρε τα πρώτα chains ήταν πάρα πολύ clean, αλλά η συνέχεια ήταν όλη Pace. Labrov γκριντάρει λίγο εδώ, τον μαζεύουν με το charm, θα πεθάνει και αυτό, killing spree. Το ένα πράγμα που δεν θες να δεις. Τι είπαμε, ποιος είναι ο καλύτερος παίκτης της T1? Αυτός. Ο μόνος παίκτης που δεν μπορεί να βγει μπροστά είναι 3 kills τώρα πάνω του. Yo, close. Ο Labrov τώρα πλησιάζει το 6, το level του έλειπε. Βλέπετε, μπαίνουνε, πάει να κάνει εδώ chain στον Pace πάνω στο hookshot, τα τανκάρει ο Keria πανέμορφα. Και το θέμα είναι πως ο Pace εδώ καταλαβαίνει τι γίνεται, ότι ο άλλος θέλει να παίξει για το revive και φλασάρει τελευταία στιγμή, κάνει και damage με τα φτερά που έρχονται. 3 kills, αυτό σημαίνει item. Έχει item Ιζάκια στο recall. Κοντά. Είναι κοντά και κάλο 800 gold lead, 400 στο jungle, 500 στο top εδώ, θα πιάσεις τον Keria. Θα τον ουλτάρεις προς τα πίσω, αλλά έχει μεγάλο range. Τώρα τα chains πετυχαίνουν τη Ζάγια και δεν ξέρω αν έχεις το CC για να τον εκμεταλλευτείς αυτό. Της φλασάρης, ερχόμα auto, μπορεί να το πάρει ο Skewmon. Μπρει μέσα ο Lysina, δεν μπορεί να σκοτώσει. Ουλτρενάτα πάνω στο αντίπαλο jungle και μετά ο Owner δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ο Lysina το πλάκα DFK και βράει minions. Μορία. Να τη τιμωρία. Παίρνει 6 στη Ρενάτα. Κατεβαίνει ο Skarner. Και πριν δες τι γίνεται. Έφαγε τα chains ο Keria για να σώσει τον Pace. Τώρα γίνεται ανάποδο. Τρώει τα chains ο Pace και το game τελειώνει και το fight τελειώνει εκεί. Και ζει ο Keria. Μα λέγα, ο Keria πιάστηκε και πέθαναν οι φίλοι του.
Για να σωθεί. Αυτό σίγουρα δεν ήταν worth. 1000 φορές να πέθανε ο ίδιος για την D1 και να ζούσαν οι υπόλοιποι να παίζανε μετά να κάνουν cover το dive. Οπότε, κάτσε, η διαφορά στο bot είναι 800 gold. Τώρα είναι 200 για τον Hans, που σημαίνει ότι πήρε 1000 gold πάνω του, βγάζει static sieve και το wave clear γίνεται πιο εύκολο. Το βλέπουμε πάλι σε δεύτερο χρόνο. Skewmond το οδηγάει πανέμορφα το αυτοκίνητο. Και το θέμα είναι εδώ. Ότι τα chains τον πιάνουν, το Velos κάνει πάρα πολύ damage και δεν φλασάρει. Αλλά ο Pace δεν είχε flash για να κάνει. Φλασάρουν οι άλλοι πάνω του και οι δύο. Han Sama και Skewmond για να δώσουν τις τελευταίες φάπες που χρειαζόντουσαν. Και μετά ο Labrov ο καλύτερο owner. Στο top ανεβάζει σε όλη την ομάδα έχοντας πάρει 3 voids. Το πώς πουσάρει στα towers είναι πολύ πιο εύκολο. Και ο Broken Blade θέλει τον Doran. Τον θέλει πάρα πολύ ώστε να κάνει ult και να τον ζωνάρει παραπάνω. Ο Pace μόνος του στον bot δεν μπορεί να ματσάρει. Μία ζάγια χωρίς αντικείμενο, πόσο γρήγορα να πασάρει το tower. Owner. Πήγαινε για να κάνει το kick flash. Ο Keria έρχεται από το side. Ο Han Sama πιάνεται με το stun. Τόση ώρα ο Keria καθυστερεί 3 άτομα από το backline. Αλλά ο Skewmond μπορεί να πάρει κόσμο για βόλτα και μετά μπαίνει μέσα ο Faker. Ο Faker θέλει τον Hans. Μπορεί να πάρει το kill από την άλλη πλευρά. Τον κυνηγάνε ακόμα. Δες όμως τον Dora να πετάει τον τοίχο και ο Caps καταφέρνει και βρίσκει τα spells. Τώρα ο Keria, επόμενος στόχος, τρέχει στα μπουσάκια. Ενώ Faker και Skewmond παίζουν το δικό τους fight. Τον πάει στον τοίχο. Αν κάνει W μπορεί να πάρει heal. Skewmond κινδυνεύει και μετά αν έπεθε πάλι μπορεί να πάρει και αυτό ένα kill πίσω. Όσο Caps βρίσκει τον Keria, σκοτώνει και αυτόν. Μπορούν να πάρουν 4 από την ομάδα των T1 και να ανεβάσουν τη διαφορά στις 2.000. Skewmond σώζει το fight με ένα ακραίο ulti. Ακραίο pullback. Pace ψάχνεται, θέλει πάρα πολύ να πάρει. Πήρες κάτι, όχι αυτό που ήθελες. Ήταν Edison. Όχι, Dissension. Όλοι μπροστά στον goal. Όλοι από λίγο μπροστά, Broken Blade αρκετά. Ο Skew το έχει πάρει αυτό που έγινε την προηγούμενη φορά, δεν θέλει να ξαναγίνει. Έχασα τη σκούπα μου, την είδες. Αυτό που θα κάνουμε giveaway. Μπορεί. Αν και είναι ένα fight μακριά το game. Ακόμα τίποτα δεν έχει καθοριστεί. Ένα fight ακόμα που μπορεί να καθορίσει πραγματικά τη μοίρα του παιχνιδιού. Αλλά φίλε, έχετε συνηθίσει να βλέπετε τον Lee Sin του Owner να μην βγάζει value. Ξεκίνησε με first blood και από εκείνη τη στιγμή το μόνο που έχει πάρει είναι 2 assist. Είναι τελευταίο game sick όρθιος, κάτω τον Περμπαμπαν. Mods. Odds. But they haven't really been able to find them so far in this series. G2 has just had great answers throughout. Ευχαριστώ. The only player on T1 with a lead does have the Essence Reaver complete to the static shift for Han Sama. Drake up in 3 seconds time. Ξέχασα να παίξω ads πριν. Ρε! Chat, ξέχασα να παίξω ads. Θα παίξουν σε 1 λεπτό για όσους βλέπουνε. Όσοι δεν βλέπετε είστε ok. Αν γίνει fight, να γίνει fight τώρα, μπορεί να πάνω στον BB. Ο BB τον κυνηγάει όλη η ομάδα των T1. Μπορεί να πάρει το kill, πηγαίνει πάνω στον Pace για να πάρει το 4ο. Ενώ ο Δράκος εγκαταλείπεται κατευθείαν. Εδώ ο Skewmond θα μπορούσε να μαζέψει, αλλά ο Keria δεν είναι αυτός ο στόχος που μάλλον θέλει. Τι κάψανε, ultimates. Και δεν κάψανε κάποιο flash, κάψαν καθαρά ultis για να πάρουν το kill. Ρε παιδιά, με βλέπετε τώρα έτσι. 2 μέτρα φτάνω πάνω στο ταβάνι και μου λέτε σήκω. Πόσο να σηκωθώ ακόμα? Πόσο, δεν πάει πιο πάνω. Αν είναι δυνατόν. Πάμε πάλι στο game. Σπάει η προσοχή σας. Προσπαθούν τόσο πολύ να πάρουν kills. Εδώ θέλουν να κάνουν ulti σε ulti και να τον κάνουν one shot. Τσιζάρουν τον Broken Blade και θα πάρει το kill o Pace. Βλέπετε τι κάνουνε. Αυτό σε μένα. Φαίνεται σαν να κάνουν funnel. Δίνουνε όλα τα resources πάνω σε ένα άτομο. Okay, όλα τα kill. Ο Pace τι έκανε? Ο Pace μόλις μπήκε μέσα χρησιμοποιώντας το flash για να δημιουργήσει μια ευκαιρία με το CC που βγάζει από τα φτερά του και να κόψει κάτι.
Βέβαια το fight δεν πήγε όπως ακριβώς το ήθελε η T1. Ναι, πετυχαίνει κάποια κουμπάκια, αλλά τώρα δέχεται teleport. Ο Νάρ έρχεται από την πάνω πλευρά του χάρτη χωρίς να έχει Mega Nar και ο Σκιούμοντ είναι μισό HP με τον flash του να είναι εκεί, αλλά μπορεί να ξεφύγει από όλο αυτό το ξύλο το οποίο τρώει. Μαζεύει έναν είναι ο Faker και ο Doran μπορεί να πάρει το kill και να ποσάρουν bot για το tower. Η T1 την κλείνει τη διαφορά. Δεξιά και αριστερά έρχονται gold στο όνομά τους και μπορούν να μείνουν ανταγωνιστικοί, κλείνοντας το 2000 το οποίο είχαν χάσει. Να δούμε αν μπορούν όμως να αυξήσουν, να πάρουν κάτι πίσω. Φιντάρουνε πάρα πολύ τον Pace. Του τα δίνουνε στο πιάτο. Αλλά βρήκαν το δύναμο σημείο, να τσιζάρουν τον Broken Blade. Παίζουνε πάντα πάνω του. Εδώ, Doran, δείτε τη διαφορά στο gold. Στα τώρα, αλλά αν κάτι μπορείς να εκμεταλλευτείς είναι ότι ο Pace δεν έχει flash. Είναι ο μόνος που το χρησιμοποίησε. Αλλά έκανε στο flash το Skewmont. Αν ο Skewmont είχε flash, θα μπορούσε να το παίξει. Αλλά τώρα που δεν έχει flash, πώς θα είναι πάνω του. Το Herald είναι ακόμα εκεί. Ο Honor βγήκε ένα level μπροστά. Με αυτά και με αυτά κατάφερε να βγει ένα level μπροστά. Θέλουν το Scuttle. Αν πάρουν το Scuttle είναι πολύ πιο εύκολο να κάνουν μετά το objective, ενώ Faker... Καλή ιδέα. Ήταν μια καλή ιδέα. Αν πετύχαινε αυτό το ulti θα πέρανε free Herald κατευθείαν. Ο Caps πηγαίνει damage, αυτή είναι η αλήθεια. Ο Caps είναι στο 2-0-0 με τις penetration μποτούλες του έτοιμες. Labrov, προσοχή εδώ. Μπορείς να κάνεις hookshot το δεύτερο Q που θα ακολουθήσει Honor. Αλλά θες να μπεις στην διαδικασία να πρέπει να το βγάλεις αυτό σταθερά. Ο Fighter 4v4. Ο Caps πηγαίνει πίσω. Αν γίνει fight θα κάνει teleport. Και είναι ο λόγος όπου η T1 δεν ξεκινάνε το fight. Γιατί ο Doran δεν μπορεί να σταματήσει τον αντίπαλό του να έρθει προς τα πάνω. Παίζει πολύ ευθεία. Πολύ ευθεία. Διαφορά στο 18ο λεπτό, τίποτα. Είναι κάτω από 1000. Και οι δύο ομάδες θέλουν να παίξουν για τον επόμενο δράκο βέβαια. Είναι Infernal Soul με 2 δράκους στην T1. Αλλά το έχω ξαναδεί αυτό το έργο, ρε παιδιά. Έχω ξαναδεί το έργο που η T1 έχει 2 δράκους. Παίρνει και 3ο δράκο. Και μετά χάνει το fight και χάνει το game. Skewmont πάνω. Βοήθεια δεν υπάρχει. Θα γυρίσουν στον Faker και το ultimate... δεν θα έρθει. Ο Faker θέλει πραγματικά να ξεφύγει, αλλά το flash του δεν μπορεί να είναι αρκετό. Το damage είναι πάρα πολύ από τον Broken Blade. Flash και kill δεν υπήρχε κανείς κοντά. Ήτανε όλοι, ο ένας στο jungle, ο άλλος στο jungle, ο άλλος στο bot. Αλλά το πιο σημαντικό είναι το flash. Και το πιο σημαντικό είναι το flash. Αν δεν το έκανε, μπορεί να λέγεις ότι είναι ok, γιατί θα δημιουργούσε στο επόμενο fight. Αλλά δεν το έχεις. Caps, πόσο gold έχουμε? Σύμφωνα με αυτά που βλέπω στο inventory του Faker, πρέπει να έχεις needlessly σε πάρα πολύ λίγο. Μπορεί και τώρα. Και τα δύο AD carries είναι στα 2 items, αλλά μάντεψε τι, ο Pace έχει και ένα ολόκληρο last whisper από πάνω, όπου είναι απαραίτητο. Βλέποντας τα αντικείμενα που έχει ο Skewmont για να πεθάνει, θα χρειαστεί penetration. Και εδώ είναι που αναρωτιέμαι αν ο Honor ήθελε Eclipse, γιατί θα καθυστερήσει το Cleaver. Πώς πάει ο Nar Cleaver και το παίξουνε, θα δούμε. Λοιπόν, τοποθετούνται τώρα γύρω από το δράκο. Το σημαντικό objective το οποίο προαναφέραμε είναι τώρα ζωντανό και οι δύο ομάδες θέλουν να παίξουν γύρω του. Οι top laners έχουν teleport και γι' αυτό βρίσκονται στο top lane, αλλά το Mega Nar χάνεται. Το Mega Nar μόλις πέφτει, το Herald γίνεται spawn και η G2 ψάχνει την ευθεία για να μπει μέσα στο fight. Οι T1 απλά φεύγουνε. Πιστεύουν πως δεν μπορούν να παίξουν το fight, ενώ ο Honor δεν περικάνει και να κάνει smite, το Skewmont χάνει το μισό του HP. Labrov θα χρησιμοποιήσει το hostile takeover, αλλά ο Pace μπορεί να κάνει τα φτερά και να πιάσει μετά ένα πάρα πολύ καλό root. Το fight φέρεται να πηγαίνει στην T1 όσο ο Doran έχει κάνει το flanking πάνω στον Caps. Αλλά δες εδώ το damage. Ο Han Sama μπορεί να περάσει άπειρο DPS και ο Caps μπορεί να φύγει με πάρα πολύ low HP. Στο τέλος της ημέρας ο Doran ναι μπορεί να κάνει flank, αλλά χωρίς Mega Nar το damage δεν μπορεί να έρθει με τίποτα. Και είναι double για τον Broken Blade. Το Herald στο bot. Είναι εντάξει, δεν πεθαίνει ούτε αυτό. Και θες να μου πεις ότι το μόνο που σκότωσαν είναι ο Skarner.
Το μόνο που σκότωσαν είναι το tank της G2. Θέλω να δω τι έγινε στο fight, γιατί το fight ήταν πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό για το πώς είχε ξεκινήσει για την ομάδα των T1. Καλό positioning pace, είχε στακάρει το Conqueror. Βγαίνει το Herald, μπαίνουν στο Δράκο, κάνουν secure το Δράκο. Οκ, εδώ φαίνεται εύκολο. Το teleport έρχεται, αλλά όπως είπαμε δεν έχει. Βλέπετε ο Doran, χάνει το Meganar. Έρχεται με Mininar. Faker τι έκανε εδώ, θέλω να δω. Εδώ, φτερά. Η Aurora μπαίνει από πίσω. Faker μπαίνει στο fight. Βγαίνει από αυτό. Μαζεύονται όλοι. Μπαζούκα! Τεράστια από τον Capture κάνει. Ο Faker δεν είχε ulti. Δεν πέρασε κάτι τρελό. Οι G2 το πήραν το fight αυτό αέρα. Το πήρανε αέρα, ειδικά όταν μπήκε μέσα ο Capture να ρίξει το ulti του. Φάνηκε να εγκαταλείπουν την One. Πήρε γεια σου ο ulti να το έφυγε. Πήρε γεια σου ο ulti. Δεν είναι το χειρότερο ulti. Γεια σου εδώ. Είμαι τρελό. Τον βρήκε. Τον βρήκε. Τον βρήκε. Skewmont. Απλά το kill είναι δικό σου. Εντάξει, μπορεί να το πάρει και ο Caps να είναι σε killing spree και να πάρει μερικά stacks πάνω στο δαχτυλίδι. Αλλά η διαφορά τώρα πάει πάλι 2,5 χιλιάρικα. Yo, Pace. Μπορείς να το κάνεις. Είναι μεγάλη μου ερώτηση. Μπορείς να το κάνεις γιατί το game ξεφεύγει. Ο Faker είναι πολύ gold πίσω. Το top lane σου πραγματικά δεν έχει εμφανιστεί σε όλη τη σειρά. Ψάχνεσαι και ο Keria εδώ θα ήθελε πάρα πολύ να βρει ένα ιδανικό fight με το flash, να πιάσει έναν σημαντικό στόχο, να τον βγάλει εκτός παιχνιδιού. Αλλά φαίνεται λίγο σαν όνειρο. Με το πώς πηγαίνει αυτό το game φαίνεται λίγο σαν όνειρο. Να καταφέρεις να κάνεις το κάτι παραπάνω εδώ. Ο Faker έρχεται. Ο Broken Blade απλά ανοίγει recall. Τον βλέπεις. Επειδή ανοίγεις το vision. Του παίρνεις την ασπίδα και τον καητάρεις μέχρι να έρθουν οι φίλοι σου. Οι φίλοι σου έρχονται και πάρα πολύ γρήγορα. Ο Broken Blade μπλοκάρει τα πάντα. Μπλοκάρει και το ultimate από τον Faker, αλλά δεν μπορεί να μπλοκάρει τον damage και τον θάνατο το οποίο έρχεται πάνω. Το έπαιξε όμως ωραία. Οκ, δεν μπορείς να κάνει κάτι άλλο. Θα κάνουν Baron. Παιδιά, ξεκινάνε 5v4 Baron. Αλλά ο Labrov έχει ulti flash. Δεν μπορούν. Ένα kill τουλάχιστον θα πάρουν για τώρα. Να χρησιμοποιείτε το teleport του Faker για αυτό. Faker θέλει XP επειγόντως, είναι ένα full level πίσω. Εδώ ο Honor είναι πάνω σε ward. Αλλά τι γίνεται, όλη η ομάδα του είναι εδώ. Κάτσε, ανεβαίνουν όλοι όμως. Οι G2 περπατάνε σε παγίδα, αλλά μήπως είναι Wait. Ήταν στο άλλο μπουσάκι. Μπαίνουνε στον Caps, τώρα να κάνουν one shot τον Caps. Τον κάνανε one shot. Δες εδώ που τελικά βρήκαν τον στόχο τους. Ο Labrov θα πιάσει ένα ult, αλλά το cleanse είναι ακαριαίο πάνω στον Paizo που περνάει πάρα πολλά auto-attacks και ο Han Sama θα πάρει εκδίκηση. Ο Han Sama εδώ δεν έχει σταματήσει να βαράει σε όλο το fight και μπορεί να πάρει 2 ζωές χωρίς να χάσει αυτός κάτι έξτρα. Έτσι το HP είναι ακόμα πάρα πολύ ψηλό. Όσο ο Broken Blade έχει το Windball, δεν μπορεί να φάνε ulti Renata, τώρα μπορούνε. Και τώρα ο Faker θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει το cooldown, αλλά ο Skewmont ταγκάρει τόσο πολύ ώρα. Ο Pace δεν μπορεί να φάει τον Skewmont. Ulti. Δεν θα πιάσει κάτι καλό. Ο Doran είναι μόνος του. Θα πιάσει καλό ulti, μπορεί να κάνει stun. Μπαίνουν πάνω για να πάρουν ένα kill. Αλλά ο Han Sama δεν είναι ακόμα πεθαμένος. Παιδιά, ο Han Sama μπορεί να κάνει damage και να πάρει μαζί με την ομάδα του. Για τον Faker. Κάνω μία μικρή παύση, αλλά δεν νομίζω να αλλάζει αυτό το που θα καταλήξει ο Faker σωστά. Και είναι κάτω. G2 είναι cinema. Είναι absolute cinema. Doran μπορεί να έβγαλε ένα play. Το καλύτερο play που έχει βγάλει στο game. Okay, να πετάξει 2 άτομα στον τοίχο να μπορέσει να πάρει το kill. Αλλά ήταν σε χρόνο που ο Pace δεν είναι εκεί. Ήταν έξυπνη κίνηση αυτή. Ήταν πάρα πολύ έξυπνη κίνηση. Γιατί μοίρασες και την πίεσες στα μπουσάκια. Κατάφερες να φας τον Caps σχετικά γρήγορα. Για τώρα μιλούσα έτσι. Για τώρα μιλούσα. Ο Pace θέλει να κερδίσει. Ο Pace θέλει να κερδίσει, αλλά ο Han Sama είναι τέλειο. Δείτε πώς θα γίνει ο Hans. Είναι πρόβλημα αυτό. Είναι πρόβλημα γιατί τώρα όλοι οι G2
be their third of the game, put them on soul point. So Pace did spend his flash in that, so it has to be some sort of E-flash that did catch him off guard. We'll see if... γιατί βλέπω ότι δεν έχει κάνει καν ulti ο Pace. Άρα όντως πρέπει να ήταν και μέσα. Θα το δούμε στο replay, όπου προχωράει ο Caps για να πάρει το one shot. Πιστεύει πως μπορεί να κερδίσει και ο Pace φλασάρει μέσα από τα κουμπιά. Έχουμε και άλλο fight. Περίμενε. Είναι fight στο fight. Ο Skewmont είναι ο μεγάλος στόχος, όπου αν πέσει μετά δεν έχει stank. Ο Hansama μπορεί να είναι πάνω στον αέρα για λίγα δεύτερα, αλλά πάρει το fight. Ξεκινάει τώρα πάνω στον Hansama που πιάνει το Sonic Wave και μετά kick μέσα στην ομάδα και τον πετάνει. Shutdown πάνω στον Pace από τώρα γυρνάει και να φάει και τον Skewmont. Το root πετυχαίνει, παιδιά. Οι T1 μπορεί να το έκαναν. Οι T1 μπορεί να βρήκαν την τρύπα για να χωθούν μέσα στο game και μετά να πάνε και στον Baron. Γιατί ο Hansama πιάνεται από όλα τα κουμπιά και παρότι είχε flash, το πώς τον πιάνει ο Honor εκεί. Δεν μπορεί να υπάρξει counterplay. Τον πετάει όμορφα με το kick. Θα πάρουν τα kills. Έχουν πάρει 2. Ο Keria περιμένει πάνω στον Caps. Ο Caps δεν έχει ιδέα ότι υπάρχει ένας τόσο μεγάλος κίνδυνος, αλλά είναι έτοιμος. Είναι έτοιμος να πηδήξει μακριά. Ο Pace πάει να δημιουργήσει μόνος του μια κατάσταση όπου η T1 μπορεί να πάρει τον Baron χωρίς να έχει πάρα πολλά προβλήματα. Και αυτό ακριβώς τα κάνει. Βέβαια, ο Faker πιάνει το Labrov, παίρνει την ultimate του Caps, δεν είναι πάλι μέσα. Ο Caps τώρα είναι πάλι στα chains. Ναι, μπορεί να κάνει ping-pong και να φύγει μακριά. Αλλά η διαφορά γύρισε. Είμαστε τώρα 700 gold μπροστά η T1 και εδώ κανείς δεν είναι ασφαλής. Παίρνει πάλι μέσα. Ο Keria το θέλει πάρα πολύ. Είναι διψασμένοι για να πάρουν gold, αλλά υπάρχουν και towers μπροστά, υπάρχουν minions τα οποία μπορούν να πάρουν. Και αυτό κάνει η T1. Γυρνάει στο παιχνίδι. Pace, big man Pace. Big man Honor, αυτό το kick πάνω στον Hansama. Ήταν το content. Oh wait, ο Skewmont έχει θέμα. Δεν έχει flash. Αλλά δεν θέλουν καν τον Skewmont. Ο Skewmont... Εγώ ευχαριστώ. Honor, εγώ ευχαριστώ. Oh my god, τους πιάνουν και τους δύο. Τους πιάνουν και τους δύο, τους έχουν μέσα στο tower. Ο Hansama μπορεί να δώσει φάπες. Τον πιάνει ο Honor, αλλά πάλι δεν μπορεί να πάρει το kill. Ο Honor είναι κάτω. Ο Pace μπαίνει μέσα στο fight. Παιδιά, ο Pace έγινε ένα κτίνος πάρα πολύ απότομα μέσα στο παιχνίδι και ενώ ο Skewmont καθυστερεί πάνω στο wind wall, πάλι μπορούν να παίξουν το fight στον Hansama. Ο Keria είναι λυσασμένος, θέλει να πάρει το kill με τη βοήθεια του Faker. Θα πάρουν 2 κιόλας. Και τώρα ο Broken Blade πάνω στον τοίχο και είναι κάτω από το χώμα. Ένα ακόμα kill για την ομάδα των T1. Ενώ ο Honor μπορεί να κάνει ένα kick που είναι μεγάλη assist για όλη την Ευρώπη. Πάλι δεν κερδίζουν. Και τόση ώρα ο Caps είναι top για να πάρει tower και minions. Νομίζω μόνο minions. Τι συμβαίνει! Caps θα επεκταθεί και να παίξει το play of Faker. Χρησιμοποιεί το zones για να αποφύγει τον burst από τον αντίπαλό του. Το inhibitor δεν μπορεί να κουνηθεί και να κάνει κάτι παρόμοιο. Το inhibitor πέφτει εδώ. Faker μαζί με την υπόλοιπη ομάδα θέλουν λίγες ακόμα φάπες και τώρα θέλουν να το βάλουν στα πόδια. Pace 4 ολοκληρωμένα items. Maybe F-Sword. Τι βρωμόξυλο παίζουνε! Εδώ ο Honor τι έπαθε, θέλω να μάθω. Όλα ξεκινάνε από εδώ. Όλο ξεκίνησε από ένα kick. Αν το kick εδώ σκότωνε, οι G2 δεν θα παίζαν ποτέ fight. Θα τρεπέ 5v4 χωρίς τον Hans. Επειδή όμως τώρα ο Hans ζει και ο Honor κάνει αυτό το κόλπο, οι G2 προσπαθούν να συνεχίσουν να παίξουν το fight επειδή είναι παραπάνω. Αλλά ακόμα και χωρίς τον Pace, δες τι γίνεται εδώ. Αλυσίδες στον πρώτο και μετά στον δεύτερο για να πάρουν το kill. Ξέρουν οι G2 ότι έκανε ένα αρκετά μεγάλο throw εδώ. Ace χάνει το μισό του HP. Ο Pace πούλησε τον BF, πήρε QSS. Ρικολάρουνε. Ό,τι πήρανε λένε. Ό,τι πήρανε και μαντέψτε τι Soul σε ένα 20. Γιατί με το kill που πήρε πριν ο Pace, πριν, πάνω στον Caps, κατάφεραν να πάρουν και τον τρίτο δράκο για αυτούς. Και εδώ είναι στο Skewmont. Δείτε build που έχει ο Skewmont. Δεν μπορείς να βγάλεις κάτι άλλο. Ψέματα, μπορείς. Round wins. Αν θέλεις να μειώσεις κι άλλο τον αντίπαλο AD carry πρέπει να πας round wins, αλλά πάει magic resist. Λογικά θα πάει για Jaxo. Ο αλυσίδες σε τράβηγμα, σε knock-up και μετά σε πάρα πολύ damage από Pace. Ο Pace δεν, παιδιά, δεν μπορείς να τον ταγκάρεις πια. Έχει ανέβει πάρα πολύ το DPS του. Ο Labrov φλασάρει πάνω στον τοίχο και μετά τον τρώει στα μούτρα. Όσο μπαίνουν πάλι επιθετικά για να πάρουν το game εδώ και τώρα. Πιάνει το Hansama στο backline, kick μέσα στη δικιά του ομάδα και ναι, μπορεί να κάνει λίγο καθυστέρηση. Αλλά οι καθυστερήσεις δυστυχώς πάλι δεν πάνε στην ομάδα των G2. Η T1 θα εμφανιστεί σε αυτό το game. Ήτανε 25 λεπτά βρωμόξυλο που τρώγανε. Και στα 5 τελευταία λεπτά θα πω εγώ,
κάνουν το ένα play μετά το άλλο, θα πάρουν win. Δεν θα έχουμε 3-0 σήμερα. Να το πω. Θα έχουμε series! It is still going to be a counter pick for the top side for G2. T1 now need to lock in their mid and their top laners. As you say, still a slew of options. You could even take the RE yourself if you just want some push in the mid lane and the ability to follow up on the Wukong. Olaf would be very interesting. Olaf Galio. Okay, so it's... Wait. Olaf blind. Τι παίζει ο Μπίμπι εδώ? Τι παίζει ο Μπίμπι εδώ? Εναντίον Όλαφ. Τι έχει? You could just pick Sion here or something and just kind of not care. I mean, Τι περίεργο έχει στο Champion Pool σου, φίλε μου. Θυμάμαι ότι το Set τον έκανε counter. Το Kled το έχει συνέτο το pick σου. Set δεν παίζει ο Broken Blade, θα πάρει Kled. Θα πάρει το pick του. Τι μαγειρεμένο draft είναι αυτό τώρα, ρε. Τι μαγειρεμένο draft είναι αυτό τώρα. Παιδιά, είναι ο Broken Blade. Τριστάνα δεν παίζει. Set δεν παίζει. Δεν έχουμε δει τουλάχιστον να παίζει καθόλου το μία φορά. Πάμε, προβλέψεις, predictions όπως και πριν. Πριν είχαμε 100 plus άτομα να κάνουν predictions. Το draft είναι πολύ μαγείρεμα. Ξεκινάει με την Karma Deny και καταλήγει σε όλα Kled στο top lane. Εγώ για τον Victor φοβάμαι. Δεν είμαι σίγουρος ότι ο Victor θα βγάλει το value του. Αλλά φταίει που είμαι αιώνιος hater του pick. Όλο αυτό πλέον παρανοϊκό. Είναι η ώρα του Doran. Είναι η ώρα του Doran να πάρει εκδίκηση. Αλλά bot δεν είναι counter matchup, XD είναι. Όταν οι άλλοι παίζουν Caitlyn Lux δεν έχουν χάσει ποτέ. Ποτέ. Είναι το Caitlyn Lux είναι το πιο παράνομο lane τους. Έτσι όλα δεν είναι τόσο κακό. Δεν είναι κακό, είναι και comfort το Broken Blade. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, το παίζει. Αλλά πρέπει να είναι προσεκτικός. 2019, the last time they toppled T1 in the best of 5. All those years νιώθω πως έχω ξαναδεί αυτό το matchup και δεν θυμάμαι πού. On the top of the G2 experience, the G2 history really that year. Τι βλέπουμε πάλι, φίλε. Τι game βλέπουμε πάλι. This year already have taken down 3 LPL or LCK teams in best of 5s. To add a fourth this early in the year would be incredible. Especially, people are always quick to say, well, first stand is just first stand, and this is just this, and well, top, they're a choker. Yeah. T1 at MSI, this matters, right? You know, this is T1 at MSI in Korea. Έχω αγχωθεί, δεν ξέρω καν γιατί έχω αγχωθεί. And G2 have them on match point. Ωραίο sidestep. Λαμπροβάρας βγαίνει level 1. Καρφώνει mantra Q στα μάτια των T1. Ο Pace όμως απαντάει πάρα πολύ όμορφα. Ο Han Sama καητάρει με το ποτάκι ανοιχτό. Πρέπει να φλασάρει μέσα από το ε του Keria. Han Sama δεν σε εμπιστεύτηκα ποτέ από ό,τι φαίνεται. Ναι, ο Labrov θα φάει και αυτός αρκετό damage πίσω στην πλάτη. Ωραία αρχή των sidesteps, αλλά βλέπετε. Από την αρχή του matchup, ο Han Sama παίζει χωρίς HP. Skewmont τον βλέπουμε. And immediately will back away. Gives them a nice little thumbs up. Will turn his attentions back towards the red. Both bot lanes get their level 2s. Broken Blade προσοχή εδώ. Dismounted from Skull. Ξαναπάρει τα λογάκι πίσω, έχει το ignite damage. Πάρουμε εκατομμύριο στο prediction. Broken Blade's not level 3, he doesn't have the W. Doran is just going to chase down the Bibi. Bibi θα πάρει το level. Προσπαθεί να στακάρει το άλλο, αλλά δεν μπορεί. Και το Flash Ignite Kled μόλις πέθανε στο top lane. Faker θα παραμείνει ζωντανός με υπερβολικά low HP. Υπερβολικά low HP. Προσπαθεί να πάρει level, να πάρει τα attack speed, να πάρει το άλογο πίσω. Αλλά ο Doran τον εκμεταλλεύεται στο πιο σωστό σημείο. Κάπου ξαναλέω, έχω δει αυτό το matchup σε όνειρό μου, κάπου το έχω δει. If he gets level 3, he gets the fast W, he gets the quick remount, but it came in way too late, and here it is.
Και είναι ότι έχασες το άλογο και δεν κατάφερες να το ξαναπάρεις. Αλλά μου αρέσει ότι ο Doran βλέπει το play και μόλις πετυχαίνει το πρώτο Q, του ορμάει. Υπήρχε ένα μικρό σενάριο στο mid, έχουμε και άλλο fight, το Faker παίρνει solo kill. Χωρίς καν να κάνει flash. Ο Faker έρχεται από το recall, μπορεί να πιάσει τον Caps, τον παγιδεύει στο taunt. Καλό solo kill. Και τώρα βγαίνουν πίσω από τον Hans. Ο Hans είναι σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση, αλλά ο Labrov είναι αυτός που πέφτει πάνω σε παγίδες και σε roots. Flash κάνεις... Ρε κλεφτοκοτά! Jungle deep. That's classic jungler move. Oh, I've got a Nimbus strike this one, man. I've got I to needed go. the assist, guys. It's for the team. Exactly. And so they are able to take him Πηγαίνει down, λίγο but things περίεργα get αυτό a το bit out of game, control no? for T1 already. Πηγαίνει λίγο G2 really περίεργα. going to be on the back foot here. Κάνουν και Another τον blinding. Hans, παιδιά, ο Hans πέθανε. Τον έκαναν double root, ρε! Είναι παράνομο αυτό το duo. Εξηγήστε μου γιατί ο Paze, ενώ δεν λέω, είναι insane με Ziggs. Είναι insane με τη Mel. Γιατί δεν παίζουν συνέχεια αυτό το duo. Δεν μπορούν να χάσουν αυτό το Paze. He wants Broken Blade to auto a minion to get the W on cooldown. So that is why Broken Blade is only last hitting with Q right now. He's trying to hold the W cooldown because he knows if he gets dismounted from a disadvantage without W ready, he is dead. He will not remount. Η διαφορά στον bot είναι μεγάλη διαφορά. So he is Αυτή accepting που θα that πρέπει he's να just Κι going άλλο to πει. lose. Ρε, τι γίνεται. Έχει Έχει flash. Μπαίνει ο Paze. Σκοτώνει ο Paze. Μπορεί να πάρει κι άλλο kill. 2-0-1 για τον Paze. Όπου απλά τους καθαρίζει με την gating του. 2.500 διαφορά. Dive ξεκινάει για τον Doran, θα πεθάνει. Δεν μπορεί να ζήσει από αυτό, αλλά κάνει deny το wave. Και του λέει ότι θα χάσεις 5 minions εδώ και το wave είναι δικό μου τώρα, γιατί το wave επειδή συναντιέται εδώ, το wave θα πουσάρει πάνω στον Doran. Οπότε είναι kill και πάρα πολλά minions πλεονέκτημα. On CC, on kiting, on keeping that guy Άλλη away from the T1 ρε, backline. άλλη He gets T1. super Είναι το fed. πρώτο game όπου η T1 μπει μέσα That Axe is gonna have a δαγκώνοντας. nightmare time in the team fights and pays his 800 gold up. Everyone on T1 is up gold. Ο Victor πήρε 6, including είναι Faker, μπροστά who is λίγο up στα the CS. Αυτό το least, solo but kill had τον that εμποδίζει solo να πάρει kill in this πλεονέκτημα. mid-range range Χρησιμοποιεί matchup. το Storm για να καθαρίσει το wave. Δεν θέλει να κάτσει καν κοντά. Να πάει πίσω και να αγοράσει. 6-1 in favor of T1, and you can see Viper the other day had a conversation about T1. He said, I don't think it's meaningful to judge them on their recent matches. They're always a team that comes back stronger overnight. And on the same day, as we are seeing in this Viper, series, τι and έγινε, ο sometimes Μπίνι in είπε the λίγο same lane as we are λόγια για seeing την from D1 και στα παίρνεις Faker. πίσω. T1 is a team that is famed for their in-series and in-tournament Κράκος adjustments. μόλις το έκτο λεπτό, They are 2.000 not a gold team lead, to lose 800 the είναι same πάνω way στον 3 Paze. times, right? You know, you just Στο never top see it lane, happen. And το Kled δεν BB φαίνεται να είναι το does have counter that που early ήθελες, TMF, αλλά η ερώτηση είναι but is gonna be πραγματικά δεν very ξέρω τι vulnerable to παίζει ο ganks. Broken Blade. It's gonna be Και scary τι είναι up there. ανοιχτό για να κερδίσει. Ωραία sidesteps. Το root πετυχαίνει, αλλά ο Hans Sama δεν κάνει damage, παιδιά. Ο Hans Sama δεν μπορεί να απαντήσει. Τζούκαραν σχεδόν τα πάντα και πάλι δεν μπορούν να κερδίσουν το trade. Yeah, and the scariest part about Lux and Caitlyn is not the trading. It's the fact that you are playing a bullet hell basically where you get hit by Βαίνει one κάτω thing and you can Skewmont, just λογικά die. θέλει You να can see those. φλασάρει στον Skewmont has snuck Paze. into the bot lane brush. Βλέπετε ότι κρύβονται And λίγο στο Skewmont's bot. going to be looking for a lane gank here, so we'll see if they can actually set it up. If Labrov can get Broken Blade. Πίσω από τον Faker. Τον πιάνουν και ο Faker δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Σωστά, δεν μπορεί να κάνει flash. Broken Blade θα κλείσει το kill και έχοντας και το charge του. Ενώ τώρα ο Keria δεν πετυχαίνει το Q. Οπότε ο Broken Blade, συγγνώμη, ο Skewmont ρεβαίνει πάνω. Καλό το Slogger πάρει ένα kill. Ο Labrov χρησιμοποιεί το kill και ζει και αυτός. Hans Sama σκοτώνει έναν πίσω. Οι G2 πατάνε πάλι στα πόδια τους. Flash για flash, kill. Δεν πεθαίνει ο Labrov. Το αποτέλεσμα καλό στο τέλος. Νομίζω πως εδώ προσπάθησε πάρα πολύ έξυπνα ο Keria να πετύχει ένα Q. Και σε αυτόν που το κυνηγάει και στους άλλους που είναι πίσω, αλλά δεν του βγήκε όπως ήθελε. You know, uses that ult very effectively. Okay, ωραίο roam Broken Blade. Kled is a champion that must fight his way out of every single Κάνει problem. recall, κρατάει το You're wave σε winning μια your fight, περίεργη if you're θέση, losing your αλλά είναι fight, και ένα if wave you το οποίο even, κανονικά you πρέπει να gotta fight. κάψει. And Broken Και τώρα πρέπει να το πουσάρει trying to αυτό. stay active and Κι άσοι problem άλλοι solve ας for κάνουν what ό,τι was θέλουν, μετά μπορεί να πάει not the bot. start he was hoping for. Έχουμε Αργεντινή Αίγυπτος. Ταιριάζει, αλλά η G2 είναι η Αίγυπτος. He's played this Olaf 3 times before. Once in the road to MSI against Genji.
was able to pick up a win there. And has been kind of known for his late game team fighting on this pick, right? Yep. You know, for his ability, not necessarily to always dominate in the 1v1, but to be able to come into that 5v5, find the right angle as he did in some of those games. And Doran accelerated here again, will be problematic for Victor, for Ash, for Karma, these champions that are relying on slows and CCs το movement του Faker to be able to είναι για να μην φάει dive το player του, θα κάνει ulti, ενώ οι άλλοι κάνουν voids. Είναι 3 άτομα topside. Οι G2 στέλνουν 4 άτομα κάτω. Ο Faker το βλέπει, κατεβαίνει, αλλά τώρα του μπλοκάρει το δρόμο ο Ζιντζάο κάπως. Ο Faker, αν θέλει να κάνει ulti, ο Ζιντζάο μπορεί να την κόψει, αλλά δεν τον βλέπει. Ο Όλαφ γιατί τους παίζει και τους σκοτώνει κιόλας. Ο Labrov θα πεθάνει. Σε 3v2 κατάφεραν να πάρουν kill και ο Victor τόση ώρα που σάρει το mid lane, ενώ ο Ζιντζάο κάνει counter jungle. Ένα play όπου δεν είναι στην ίδια σελίδα. Και καθαρίζουν το wave. Άρα το μόνο lane που κερδίζεις είναι το mid. Και στο top σε πουσάρει μια Caitlyn με 3 voids. Στο bot παίρνει kill σε 3v2, θέλουν πάλι. Fake είναι μόνη της. Fake είναι μόνη της. Θα τον πιάσουνε. Το damage φέρεται να είναι αρκετός. Qmon δεν έχει flash, θα πάρουν κι άλλο πίσω. Faker με την εκδίκηση, ναι, δεν είναι το τέλειο play, αλλά πάλι μπορεί να πάρει στο kill. Οκ, οι T1 φεύγουν με λίγα εξtra λεφτά. Έπεσε το tower έτσι, όχι. Έπεσε το tower. Han's gonna get spotted there. You can see Labrov trying to wrap around behind him. Doran το has set no το ult θυμάμαι right ότι είναι now, καλό. Γιατί το έπαιζε ο Άνταμ ή το παίζανε εναντίον του Άνταμ. Ένα από τα δύο. Το έπαιζε σε όλα συγκεκριμένα. Και ο Άνταμ είναι ο master του όλα. Όλα αυτά δεν ήταν εύκολα. Είχε flash. Όποιος δεν έχει flash κινδυνεύει από την οργή του με το Ragnarok και μετά με το Axe. Παίζει κατεβαίνει κάτω με 1000 gold στην τσέπη. Προσπαθούν να φάνε τον Labrov. Φλασάρουν και χτίζουν πίσω τώρα παίρνουν 2 flash. Ότι κατάφεραν να πάρουν 2 flash με αυτή την κίνηση την οποία κάνανε. Να κατεβάσουν 3 άτομα bot, νέο Broken Blade που σάρει ακόμα στο side lane, οπότε κατεβαίνουν όλοι τους εδώ. Πιάσουνε, θα βαρέσουν, αλλά δεν θα σκοτώσουνε. Και τώρα που χάνει το ulti τον Doran είναι πολύ πιο αδύναμος, αλλά την πλάτη την έκανε. Του ζώναρε. Έχει το tempo stop. Tempo στο tempo, δηλαδή δεν τους αφήσουν. Teleport. Θα προσπαθήσουν να ψάξουν κάτι. Βέβαια αυτό που βρίσκουν είναι πάρα πολύ CC και ο Caps με την εξτρά ταχύτητα που έχει από το teleport μπορεί να κάνει πράγματα, αλλά πιάζουν πάλι το mid. Προτιμούν να χάσουν plate στο mid παρά να χάσουν tower στο bot. Ω ναι! Οκ, Caps! Μπλοκαρισμένος, παιδιά, αυτό ήταν 0 ping reaction. Εδώ, αν δεν έχεις 0 ping, δεν το ντουντζάρεις αυτό. Δεν μπορείς. Feels like aren't panicking when they see the flash. You know, he is expecting IQ flash, you flash into it. That's what he's looking for in a play like that. But Caps holds his nerves, is able to judge that it's not going to hit, doesn't use anything. And as a result, Keria is minus that summoner and will be a little bit more vulnerable here. Has rushed the Mikhails, which I really like against a comp like this. It's in Shadowed Crystal Arrow or nothing, kind of. You can send the Kled in as your engage, but it's very, very tough for Kled when there is someone, anyone on the other team to be able to block it. Owner's clone can block the ult coming in. Faker getting shielded up and just channeling taunt can block it. Καλά, στην Κορέα με 2 ping παίζουν έτσι κι αλλιώς. Με Nova έχει certified 40 ping στην Ελλάδα. Αν έσχε και τώρα διαφήμιση Nova θα ήταν πάρα πολύ smooth. A little bit of a lead, but predominantly because Doran has just been put in bad situations for a while. Είναι το ίδιο draft κάθε game. Blue side G2 με δεύτερο pick. With the gold lead between Hansen, Summer and Pays, and it's almost a 1.8k lead now for the Caitlyn over that Ashe. Keria has no flash, but I don't think
G2 really want to make too much of a proactive play as Pays waits in the wings to see if someone's going to step forward for a headshot. Έχουν δημιουργήσει καλά leads, ενώ το Arrow δεν θα πετύχει κάτι, το Tower θα πέσει, υπάρχουν τα voids. Yeah, you can see PV very comfortable on this pick, as we said, 16-5 throughout his career. Has been something that he is really, really well known for. Βληματίζομαι για την G2, γιατί ο τρόπος τρόπος που μπορείς να προσεγγίσεις τα fight δεν είναι εύκολος. Θέλεις Arrow. Θέλεις Arrow, πρέπει να τρέχει ο Broken Blade με το ulti μέσα. Είναι αρκετό, μπορείς να το μπλοκάρεις. Δείτε εδώ stats του Pays, δείτε stats που έχει ο Pays με την Caitlyn. But on this pick, Pays continues to impress, and T1 continue to press Πες forward. να τον σκότωσαν. Final spot, losing singularity. Labrov Ας able to walk πούμε, away η παγίδα ήρθε αργά. Ο Pays θα μπορούσε να κάνει more. φάπα αντί για παγίδα και θα ήταν πολύ πιο Not απειλητικό. quite close enough to put it down underneath him in time. Αλλά ευτυχώς το heal χρησιμοποιείται, μπορεί να φύγει. Και Και τώρα πάλι όμως δεν έχουν μap pressure, τους πουσάρουν mid, τους πουσάρουν bot. Το top lane όπου το πιάνει ο Faker έχει global. Μπορεί να έρθει πάλι. Και ο Wukong περνάει καλά, μπορεί να μην έχει το τέλειο game, έχει ένα kill το οποίο έκλεψε. Αλλά είναι Wukong, το team fighting του ειδικά σε mobile carries μπορεί να κάνει τρελές βούρες. I mean, they get rule of the roost, don't they? They can do whatever objective they want at whatever pace they want. And it's Πάμε ρε boys! you are going to have to try and call that. Έχουν δώσει content σήμερα, αν κάτι έχει γίνει. Αν κάτι έχει πάει σωστά. Είναι ότι έχουν δώσει content. One thing I would like to see from G2 is if they can get push. I mean, this is what kind of depends on. But utilizing Τώρα the κλείνει Kled ult to Stride pick someone Breaker off the side, 2-1 που είναι δυνατό. Δεν παίζουν το κλασικό του Olaf ακόμη. Γιατί συνήθως ζευγαρώνει τον Olaf με κάποιον Enchanter. Ένα άτομο το οποίο μπορεί να δώσει λίγο παραπάνω movement speed, HP. Ο Labrov εδώ πρέπει να κάνει flash, αλλά το κάνει για να μπεϊτάρει τον Doran. Του παίρνει το ulti. Προσπαθούν να ξεφύγουν όμως δεν μπορούν. Οπότε μπορεί να πάρει το solo kill σε 1v2 κατάσταση. Τρομακτικός. Nicely done there by Doran. Has his first completed item on that Stride Breaker spike. And Labrov, even with the flash, I think he tried to kind of play for the juke where he's trying to pretend that he's flashing into the Νιγάνε πάλι. Πρέπει να κάνει ulti ο Broken Blade. Δεν έχει ulti. Κάτσε, έκανε ulti αλλού. Πάνε να τον κόψουν από διαφορετική γωνία και τον βρίσκουν όντως. Μπέρτρα από νερό, μπαίνει μέσα στο Skew Monger, πάρει το kill. Πληρώνεται με 467 gold από την στο όνομά του. Να πάρει κάτι παραπάνω, αλλά χάνουν το mid, μπορεί να χάσουν το jungle camp. Και μετά να κυνηγήσουν λίγο παραπάνω όσο πιάνεται όμως τώρα η As. Ο Pays είναι νεκρός. Συγγνώμη, ο Han Summer είναι νεκρός. Ο Pays είναι μια χαρά. Μπορεί να παίξει το fight, μπορεί να κάνουν το root, μπορεί να πάρει το kill και να πάει στο double 4-0-1 και μετά πάλι dive πάνω στο Labrov που δεν έχει flash. Κι άλλο kill για την ομάδα των T1. Όπου τώρα πολιορκεί και το tower μαζί με το Broken Blade. Τους βλέπεις να κάνουν μία λάθος κίνηση, okay. Να θυσιάζουν τον χώρο τον οποίο είχαν βρει στο mid lane και να φάνε τον Doran. Και κατευθείαν τιμωρείς τον Hans, τιμωρείς τον Skewmon, τιμωρείς τον Labrov. Ένας μετά τον άλλον. And it's that initial collapse that makes them think, hey, we're in a pretty good spot here. Doran, did flash early to try to escape, but in comes εδώ, θέλω να δω πώς πιάστηκε ο Hansama. Τον πιάνει με το binding μέσα από τον τοίχο. Οπότε ο Hansama μπορεί να δει το binding την τελευταία στιγμή που είναι πάνω του και το πιάνει. Αυτό το kill ήταν σχετικά εύκολο. Κοίτα! Δεν πρέπει να τιλτάρεις τώρα. Δεν πρέπει να τιλτάρεις τώρα. Πρέπει να μείνεις 100%. Γιατί και να χάσει αυτό το game έχει κι άλλο. Αλλά δεν είναι απλά ότι έχει κι άλλο. Έχει το πέμπτο game. Έχει το reverse sweep για την T1. Έχει ιστορία για την ομάδα των G2 όπου επιτέλους θα καταφέρουν να κερδίσουν τους T1 σε International μετά από πολλά χρόνια. Οι G2 δεν θέλουν να φύγουν έτσι. Ο Doran θέλει να φύγει έτσι. Τον κόβει. Έκανε ulti. Ο Doran λέει κάτσε, σε σκοτώνω τώρα. Αλλά αστοχεί το axe. Αν τον πιάσει με το Q, πρέπει να τον σκοτώνει. Ακόμα και μόνος του θα μπορούσε να πάρει το kill και ψέματα. Αυτή η ασπρία ήταν μεγάλη. Που ξέρεις ότι είναι ο Faker. Μόλις ανέβει στο άλογο, ο Faker δεν μπορεί να σε σκοτώσει. Έχει το Keria να βοηθήσει βέβαια με ασπίδες και roots και δεν βάζει τον Caps. Του καίει το teleport για να έρθει εδώ, αλλά δεν έχεις πουσάρει αρκετά καλά στο top lane. Είπαμε παιδιά, στο τέλος της ημέρας μπορείς να βασιστείς στον Doran. But Broken Blade, the split second his ult came back up, he used the ult, had just enough time there. 1 second later that ult comes up, I think Doran is gone.
Δράκος είναι soul point να το πάρει T1. Δείτε τον pace, phantom dancer μαζί με το C44, movement speed, attack speed και range. Έχει όλα αυτά τα tools πάνω το Skewmon. Εδώ έχει στακαρισμένο νόκα που να πιάνεται. Πρέπει να ενεργοποιήσει το ulti, αλλά μετά είναι μόνος του. Περιμένει σε Honor, κάνει νόκα πάνω στον Hans. Ο Hans δεν μπορεί να κάνει βήμα και να φύγει μακριά και το δικό του φλάστρα πάλι πεθαίνει ο Honor και γράφει τον Labrov. Μέσα στο Herald έρχεται το Faker, κάνει τις βούρες και μετά και τα drifts. Ο Broken Blade τρέχει μόνος του, κάνει dash και φύγει από την άλλη πλευρά, αλλά ο Faker δεν ξέρω τι κάνει. Ο Faker απλά περνάει καλά οδηγώντας το αυτοκίνητο. Είναι ένα kill. Το flash του Han Sama ήταν για να μην το σχολιάσεις. Είναι μέσα όλα. Τρελαμένος κάτω από το tower. Βλέπει κάτι που δεν βλέπουμε. Και αυτό το binding μπορεί να ήταν το τελευταίο που θα πετύχει. Αλλά πάλι η Lux κάνει damage αρκετό. Στραβεί μέσα ο Faker για να μην πάρει το kill. Στο αλογάκι ανεβαίνονται πάλι. T1 μπορεί να κάνουν throw. Ο Γκάλιο φεύγει με το ρότο λεπτά. Το base trap! Τον τραβάει από τον αέρα. Αρώ! Τον βρίσκει. Ο Caps είναι εκεί. Laser σε auto. Στραβεί είναι low. Ο Pacer να πάρει kill πάνω στο Labrov. 10 HP μετά ο Skewmon. Πρέπει μέσα και να πάρει shutdown. Και τώρα ο Honor πρέπει να καλύψει τον Keria. Keria δεν έχει flash. Τα βλέπει θολά. Μπορεί να πέσει κάτω και αυτός. Ο Caps καθαρίζει στο fight. Και οι T1 μόλις πέταξαν. Οι T1 μόλις πήγαν για τρελά τρίποντα. Αλλά όλα πέτυχαν. Στεφάνι, δεν πήγε κανένα μέσα, παιδιά. Όλα ήταν fail. Ξεκινάνε καλά το fight. Και μπαίνει μέσα ο Doran, μπαίνει μέσα ο Faker. Arrow from downtown. Εδώ ο Honor δεν είναι κακό. Η επιλογή να σκοτώσει τον Han Sama, να πάρει το fight, δεν ξέρω ότι είναι κακή. Εδώ ο Faker μπορεί να κρασάρει στον τοίχο και να πιάσει το taunt. Δεν ενδιαφέρει, δεν ξέρω. Συνεχίζουν με το κυνήγι και το πρόβλημα ξεκινάει εδώ, όπου μπαίνει μέσα ο Doran. Μπαμ. Τους αφήνει low, φεύγει. Κάνει ulti ο Keria. Λέει όπλο εδώ πέρα κερδίζουμε. Αλλά το tower σκοτώνει τον Doran. Ο Faker damage δεν έχει οπότε πεθαίνει. Τον τραβάει τον Bear Trap, είναι απίστευτο. Και εδώ ο Honor πάει να κάνει red buff. Δεν φεύγουν από το fight. Για κάποιο λόγο προσπαθούν να κάνουν contest. Arrow σε laser, σε Skewmon, να πηδάει και να σκοτώνει. Πολύ το gold. Ρε, αυτό το fight έπρεπε να είναι ace. The D1. Έπρεπε να είναι ace. Υπάρχει λόγος που το φόρσαραν τόσο πολύ, γιατί ήταν το win condition εδώ. Και το Sol είναι τι καλό για τον Olaf βέβαια. Το Sol είναι εξαιρετικό για τον Olaf. Ο Dylan το πίστεψε, hey. Αν το πίστευε θα ήταν περίεργο. Γιατί ήταν πάρα πολύ πίσω. Λοιπόν, 2 kills πάνω στο Broken Blade. Titanic μαζί με Black Cleaver, οπότε πάρα πολύ καλό armor shred. Το Ignite δίνει και αυτή την έξτρα ασφάλεια ότι αν ο αντίπαλός είναι ο Olaf και ο Wukong κατεβάζει στα healings. Η Ashe βγάζει items που είναι το μεγαλύτερο σου πρόβλημα, είναι 2.700 gold πίσω. 2.700. Σκοτώνεις τον Pace και κέρδισες, αυτό μου λες. Ο Pace είναι 3 κάμα μπροστά και δεν είναι παιχτάρα, ρε. Ο Pace είναι απίστευτη παιχτάρα. Και είναι κρίμα, δεν τον έχουμε δει να παίζει versus του Γκούμα. A slight lead for Broken Blade in terms of itemization as he's finished his Black Cleaver with the Titanic. Τώρα στον bot εδώ, Broken Blade θέλουν να πάνε για το dive. Ο Faker θα πάρει το aggro, αλλά πρέπει να προσέχει γιατί εδώ το έχουν κάνει πάρα πολύ damage. Τι είπαμε πριν λίγο? Το damage και το armor shred που κάνει ο Broken Blade είναι υπερβολικό. Και τι γίνεται, επειδή παίρνει το aggro αυτός, μόλις χάνει το άλογο, χάνει και το άγκρο. Πηγαίνει στον Ζινζάο. Άρα οι φάμπες από το tower μοιράζονται. Τώρα ο Faker πεθαίνει χωρίς να πάρει κάτι πίσω. Ναι, το Γκάλιο παίζει με 0 armor κιόλας. Αν το items του παίζει με ένα αντικείμενο που δίνει λίγο HP και ένα άλλο αντικείμενο που δίνει 0 HP. Blast Cone. Ένα κλικ από τον Honor, λίγο θα τον έκοβε, αλλά το προλαβαίνει.
Τώρα βλέπουμε even game. Από μια τεράστια διαφορά που είχε δημιουργηθεί, τώρα βλέπουμε ένα πολύ πιο even game για τους G2. Ναι, είναι η μόνη σειρά που αυτός που βγαίνει μπροστά στο Gold δεν κερδίζει αυτόματα. Είναι η μόνη σειρά στο MSI που γίνεται αυτό. Ό,τι άλλο έχω δει, όποιος παίρνει early lead, κερδίζει. Βγήκες μπροστά, πήρες το game. Βγήκες μπροστά, πήρες το game. Σε αυτό δεν γίνεται. 2.6k ahead, Infinity Edge there for him. I think that's the big thing. The gold lead is negligible between the two teams. Εάν πεθάνει ο Paze, ο Broken Blade κάνει 1v9. Δεν ξέρω, φαίνεται κτίνος. Κάνει recall caps. Μπορεί να κάνει teleport να παίξουν το fight. Έχεις το Scrying. Μπορείς να βαρέσεις το Scrying να πάρεις vision. Σπάνε τις παγίδες πριν έρθει ο Paze. Ο Paze τρώει το arrow. Wow! Wow! Hey, Keria, λίγο πιο γρήγορα, bro. Ένιωσα ότι σταμάτησα να κουνιέμαι. Έβαλε πάλι 5 παγίδες. Το ίσχυσε το Rift. Ο Skewmon στακάρει knock-up. Ο Skewmon στακάρει knock-up. Θέλει να κάνει flash knock-up. Το κάνει! Μπαίνει πάνω στον Paze. Ο Paze δεν μπορεί να κάνει damage ακόμα. Από την άλλη, ο Olaf μπαίνει στο backline, εκτελεί τον Han Sama και κυνηγάει τον Caps. Έρχεται πάνω ο Broken Blade για τον social, παιδιά. Ο άλλος έπιασε τον Paze. Και επειδή ο Olaf βγάζει τόση πίεση, παίζεις για αυτόν. Ο Paze είναι ανενόχλητος. Παίζουν πάλι το fight. Μπαίνει μέσα ο Broken Blade. Τον πιάνει με το trap, αλλά ο Paze κάνει πάρα πολύ καλό kite. Οπότε μπορεί να φύγει μακριά όσο τώρα φεύγει από τον Caps στο δικό του fight. Ο Caps δεν ξεφεύγει από αυτό. Το θέμα είναι αν ο Paze μπορεί να πεθάνει. Τον βάζουν στο chain. Ο Broken Blade πλησιάζει, αλλά ο Paze κάνει άμπρο damage. Ασπίδες και kills τον βοηθάνε και αυτά. Σφαίρα λοιπόν πάνω στον Caps. Αρκετή για να τον ρίξει low, αλλά όχι να σκοτώσει. Και ο Owner slow για λίγο. Το blast cone στέλνει Caps στο Ουσμπεκιστάν. Ο Caps από τότε θα ζήσει. Και ο Labrov θέλει να δώσει χώρο. Δεν ξέρω που πάει. Δεν είμαι σίγουρος που είναι. Δεν είμαι σίγουρος που είναι. Ο Caps καθυστερεί. Θέλει να γυρίσει τουλάχιστον ο Kled για να παίξουν τον Baron. Χωρίς αυτόν αλλά με τον Kled. Τι κάνει ο Paze εκεί! Τι κάνει ο Paze εκεί! Και τελικά ο Caps μια χαρά το βγει αυτό. Για δείτε εδώ, Skewmon στακάρει knock-up, μπαίνει μέσα, τον πιάνει. Και εδώ Kled δεν μπορεί να κάνει ulti εδώ. Γιατί πρώτα απ' όλα έχει πάρα πολύ κόσμο μπροστά. Από την άλλη κινδυνεύουν από τον Olaf. Ο Olaf τους έπαιρνε 2v1 τα carries, οπότε πρέπει να παίξουν στην πάνω πλευρά. Αυτό σημαίνει πως ο Paze παίρνει πάρα πολύ χρόνο, καϊτάρει, φλασάρει, σπάει ποτέ δεν από τον αντιπαλό του. Και εδώ θα πάρει και το άλογο από τον Kled, δεν μπορεί να το πάρει πίσω γρήγορα, παλεύουνε. Κάνουν ό,τι μπορούν, αλλά πάλι ο Paze θα σκοτώσει. Θέλω να το πως πιάστηκε. Δεν θα το δω όμως. Για μπορεί να είναι το πρώτο λάθος του Paze στη σειρά. Βοηθάει τα βήματα του μεγάλου Doran. Καλά, κάτσε. Ο Doran θα πάρει soul και μετά θα τους τρέχει. $3.5 item AD carry. Han Sama still only has components of his third. Ο Paze έχει 3.500, δεν έχει flash. Αν κάπου τον αμπιουζάρεις, μήπως είναι τώρα. Ρε, δεν έχουμε το emote, το Paze Pal στο κανάλι. Νομίζω το έχω ακόμα το Paze Pal. He is a massive advantage. He is the problem. That is absolutely true. But if he gets caught, if he dies at the start of the fight, that is most of their power, right? You know, Faker and Doran aren't that strong. Doran isn't that strong. So, you know, G2, it's a hard task. Αν δεν έχει 7TV δεν το βλέπεις. Και θέλει 7TV. Αλλά είναι Paze Pal. Then you do have that shot, but Paze, they're gonna go. Λεντάκος, πιάνεται από το trap, δεν μπορεί να κουνηθεί ιδιαίτερα, πραγματικά δεν μπορεί να κουνηθεί καθόλου, τρέχει για να σωθεί, μπορεί μέσα ο Wukong, θέλει να πάρει το kill, αλλά πάλι μπαίνουν πάνω τώρα για να πιάσουν τον knock από Skewmon, μπορεί να κάνει το θαύμα, αλλά δεν μπορεί να σκοτώσει. Ο Paze πάλι μπορεί να πάρει απόσταση, η σβούρα του Owner μπορεί να δημιουργήσει χώρο, αλλά δεν μπορούν πάλι να πάρουν κάποιο kill. Παιδιά, ο Skewmon έφυγε χωρίς να χάσει GA, όμως έχουν πιάσει τον Caps, πρέπει να πάρουν το 2 άτομα και να πάρουν τα kills. Βέβαια το έκαναν πάρα πολύ ευθεία. Ο Broken Blade βαίνει πάνω στο άλογο, ο Han
πράγμα πεθαίνει από τα χέρια του Pace. Αυτή η Caitlyn ακόμα σταυρώνει, σκοτώνει και θέλει να πάρει το fight στις πλάτες της. Το trap είναι καλό κάτω από τα πόδια του Skewmont. Η Ασπίδα έρχεται, σώσει τον Skull, αυτό θέλει να πει μέσα και να φάει το kill, δεν μπορεί. Κόβεται στον αέρα και ο Pace μπορεί να πάρει το pentakill. Τι fight παίξανε μόλις τώρα. Τι fight παίξανε μόλις τώρα. Ο Skewmont στον αέρα πάει να δώσει την τελευταία φάπα. Αλλά ο Pace τον σναϊπάρει, έχει perfect positioning και νιώθεις ότι οι T1 πήγανε λίγο παραπάνω μπροστά, αλλά πάλι το fight ξεκινάει εδώ. Το Arrow πετυχαίνει τον κλόνο. Οπότε τώρα που φτάνει ο Broken Blade, από root σε παγίδες, από παγίδες σε slows και από slows χάνεις το άλογο και τρέχεις μακριά. Ο Skewmont, τεράστιος δημιουργός, πιάνει τον Oka, παίρνει πάρα πολύ HP και ζωουνάρει τον Pace. Αλλά εδώ νιώθεις πως ο G του κάνει το θαύμα. Κόβει ο Skewmont το ουλτιγκάλιο, ξεφεύγει από το fight και έχεις κερδίσει ένα kill. Αλλά το Binding πετυχαίνει τον Caps και ο Caps χωρίς να έχει ζώνιας πιάνεται και πεθαίνει. Και ενώ ο Broken Blade βαίνει στα άλογο, ο Pace είναι πάρα πολύ ωραία, κανείς δεν μπορεί να τον βαρέσει. Το Taunt ανοίγει πάνω στον BB, πεθαίνει τώρα αυτός. Και ενώ βλέπεις το GA να έρχεται, ο Skewmont δεν μπορεί να πλησιάσει. And on match point at MSI in the lower bracket in an elimination series. Μία φάβα μακριά, το ξέρει! Το έπαιξε τόσο καλά ο Skewmont. Οκ, το έπαιξε 11 στα 10 ο Skewmont, χωρίς πλάκα. Και πάλι ήθελε μία φάπα, ήταν μία φάπα μακριά. Να το πάρει το fight στις πλάτες του. Όσο θα φας πέρα Olaf. Το Arrow πετυχαίνει τον Faker, αλλά όχι για πολύ. Τενάσει την πότες, μπορεί να φύγει μακριά, γυρνάνε στον Doran. Doran εδώ πέρα εγκληματίστηκε, ενεργοποιεί τον Ghost. Είναι και αυτό μια μικρή νίκη για την ομάδα των G2. Στην πάνω πλευρά βλέπουμε το αλογάκι, το οποίο θέλει να πάει ευθεία και να φωνάξει charge. Τι κάνει ο Faker? Faker ξάδερφο. Τι κάνει ο Kled? Kled ξάδερφος. Για κάποιο λόγο τα ξαδερφιστικά plays εδώ πέρα μπαίνει πάλι μέσα. Skewmont κυνηγάει το play, πιάνεται το ίδιο, δεν έχει GA, πεθαίνει τώρα, δεν έχουν smite. Ο Pace πάλι perfect position, όμως ο Broken Blade τον πιάνει, ο Broken Blade τον σκοτώνει, γυρνάνε πάλι για να παίξουν το fight. Ο Honor πέφτει κάτω από τα βέλη του Handsome, που είναι ακόμα ζωντανός, μπορούν να πάρουν το δάκρυ και να μην δώσουν το soul. Μόνο Doran είναι όρθιος και μετά ο Baron είναι ακόμα εκεί, μπορούν να πάνε τώρα G2 και να πάρουν το objective. Βέβαια, ο Doran έχει flash, μπορεί και να παίξει ευθεία, το τσαρτζάρι, το τρέχει, το σκοτώνει. Ο Olaf είναι να μπει, κυνηγάει τον Labrov, θα του πάρει το ulti! Μπορεί να είναι αρκετό. Μπορεί να είναι αρκετό. Τώρα το πήρε στο ρότο, πήρε στο flash και μετά μπορεί να πάρει το kill. Αλλά είναι το ace, έχεις πεθάνει πάλι! Έχουν πέσει 2 άτομα! Δεν κέρδισες το fight όπως θα ήθελες. Αλλά πήρες το δράκο. Θα ήθελες πάρα πολύ να μπορέσεις να πας στον Baron και να πάρεις το objective. Θα ήθελες πάρα πολύ. Και όλα ξεκινάνε με τον Faker. Να τρέχει ευθεία και να πεθαίνει, δεν μπορεί να τανκάρει αρκετά. Και εδώ, ναι, πεθαίνει νωρίς ο Skewmont, αλλά βάζει τον Pace σε ένα σημείο όπου δεν υπάρχουν escapes. Και εδώ ο Broken Blade που σκάει μέσα στο fight με το flash. If any of that misses, he looks like a fool. He dies, but he catches him. He takes him out. Εδώ το θέλαν πολύ την damage κάνει. Χριστός και Παναγία. Εδώ ευτυχώς ο Labrov καητάρει το ult του, τους έπαιρνε triple kill. So smart from Doran to turn turn around around in that moment as well, because that is the moment he has. At that point, it's a squishy Victor, a squishy Karma and a squishy Ash that you want to chase down. Η G2 τώρα είναι μπροστά στο gold. Ο Pace έχει 16 πέντα, τα περισσότερα από κάθε παίκτη στον κόσμο. Στον κόσμο. Είναι 20 χρονών. 20. Top lane, παιδιά, δείτε το ντούκι των Broken Blade. Πόσα items έχει. Ο Faker θα πάρει ζώνια, θα τον βοηθήσει πάρα πολύ. Could add in his damage with an ace in the hole. Paze is looking. No flash on that Caitlyn for now. In fact, in terms of summoners, not many available on either περιμένει τον side. Guardian Angel του. Not Πρέπει a να είναι... single flash Ήρθε. for Όχι, το έχει. T1, 3 for G2 with Skewmont, Caps and Hans holding Το on to Guardian theirs. Angel.
Και γι' αυτό ανοίγονται σιγά σιγά στον Baron. Θέλουν να πάρουν Vision ένα control ward μέσα στο Baron Pit. Θα ήταν ακριβώς ό,τι παρήγγειλε ο γιατρός. Γιατί τώρα δεν το έχουν. Δεν έχουν control ward για να βάλουν μέσα στο Pit. Αν πεθάνει ο Pace, όλα είναι πάνω στον Doran. Αυτός κάνει damage. Οι άλλοι είναι μηχανές CC, αλλά ο Doran θα κάνει damage. Βέβαια ο Pace όχι, δεν κάνει απλά damage, ρε φίλε. Ο Pace είναι φορτηγό. Θέλει να του πάρει το ulti. Δεν ξέρω ποιος κερδίζει. Ignite υπάρχει Ignite. Ο Broken Blade δεν κάνει Ignite μέχρι να δει το ulti του Doran να πέφτει. Μπαίνει μέσα με το charge. Αλλά δεν τον πιάνει με τον Bear Trap on rope. Και τώρα το teleport ενεργοποιεί. Το Broken Blade θα ξεφύγει γιατί ο Skewmon τον καλύπτει. Θα πάρουν το ulti του Olaf και το teleport του Faker για να χάσουν το ulti του Broken Blade. Μου αρέσει ότι κρατάει το Ignite για όταν πέσει low Olaf. Να το κόψει εκεί το heal. Για ο Hans. Ποιο είναι το θέμα? 4.000 πίσω, ναι. Έχει 4 items. Ο Paze έχει 5, αλλά η Ash δεν είναι αδύναμη. Έχει 100% crit. Αυτός ο caster μα τη γράφει Λιμπέρα σήμερα. Είναι απίστευτο. Λέει ό,τι λέω. Junglers έχουν GAs. Μου αρέσει ότι ο Skewmon επενδύει και αυτός παραπάνω στο armor του να ρίξει το auto attack damage το οποίο μπορεί να κάνει Caitlyn. Broken Blade zonard τον Honor, αλλά Honor μια χαρά θα φτάσει στο pit. Big Bex. Όχι 50-50 με τον Honor. Όχι 50-50. Honor δεν παίζει το 50-50. What? Άρα, self-claims, ωραίος ο Keria. Λοκαρισμένος, αλλά τώρα είναι τριπλό slow. Δεν το έπαιξαν όντως. Κάνει εντύπωση ότι δεν το παίξανε. Είχαν γκάλι ο ulti flash ο Kong. Δεν μπορούσε να πει ο Kong με W να φύγει. Anyway, ό,τι έγινε. Τι του έπαιρνε Baron. Θα ήθελα να δω το play από το Vision των T1. Προλάβαινε σίγουρα, μπήκε στον Labrov. Μπορούσε να πάει πάνω από τον τοίχο. Αλλά δεν ξέρω τι έβλεπε. Μπορεί να μην εμπιστευόταν αυτό που έβλεπε. Έχει πάλι soul. Skewmon πρέπει να κάνει ulti. Αλλά χάνει ένα από τα πιο σημαντικά cooldowns πριν παλέψουν για το τρέχεις mid. Θα το τρέχεις mid. Το soul βγαίνει τώρα. Όχι, δεν τρέχεις mid. Θέλουν να παίξουν fight. Ο Faker δεν θα φάει τον knock-up, οπότε μπορεί να κάνει τον dash του μακριά. Ο Skewmon χρησιμοποιεί τον δράκο σαν μια μηχανή για να πάρει heal, ενώ οι T1 κοιτάνε τον Broken Blade. Ο Broken Blade όμως δεν φοβάται. Ο Broken Blade νιώθει πως δεν φοβάται καθόλου. Honor, το smite στα χέρια σου για να πάρεις το Solberry πάλι μέσα. Smite στον Skewmon! Smite στον Skewmon! Ό,τι δεν έχει κάνει κανείς στο τουρνουά μπορεί να το κάνει αυτός ο παίκτης. Το Laser K. Ο Honor είναι υπερβολικά low για το GA. Φλασσάρουν πάνω στον BB. Οπότε βαίνει στο άλογο και απλά μπορεί να φύγει μακριά σαν καβαλάρης εύκολα. Δεν καίει καν το flash. Απλά τζουκάρει τον Keria. Faker! Ανοίγει την αγκαλιά όμως, έχει φάει το slow. Βλέπετε πηγαίνει πάρα πολύ αργά και εδώ ο Skewmon σκέφτεται να μπει και το κάνει. Μία φάπα όμως δεν είναι αρκετή και το GA του παραλίγο να πέσει κάτω. Κάνουν τον BB, ντασάρει μακριά, slow πάνω στην υπόλοιπη ομάδα των T1. Ο Hans Sama παίζει στις γωνίες προσπαθώντας τώρα να κάνει λίγο extra slow, λίγο extra damage. Και ο Skewmon πάλι το ίδιο, χρησιμοποιεί τα camps σαν μηχανή για heal. Ο slow σταματάει τα recalls, ο Labrov πηγαίνει. Το damage πολύ. Ο Honor χάνει το GA. Ο Doran μπαίνει μέσα με το flash, ενεργοποιεί το Ragnarok και μετά πιάνει το Hans Sama και πάρει το kill. Ο Skewmon ενεργοποιεί το δικό του spell, πάλι δεν μπορεί να ζήσει. Ο Honor σβουράρει είναι πάνω στο Broken Blade. Σε όλο αυτό νομίζω πως ο Caps απλά έχει φύγει. Ο Caps είναι στο mid! Ο Caps είναι... Εδώ το κόβω. Κάτσε, μη σκοτώνει πίσω. Τι κάνω. Το παίξει. Το παίζει για να πάρει ένα kill. Broken Blade. Η σωτηρία των G2 πρέπει να φύγει με το δικό του mini dash, αλλά μετά πρέπει να πάρει
πάρει το άλογο, κάνει flash για να πάρει χώρο μέσα από το binding. Δεν τον πετυχαίνουν. Ανεβαίνει στο άλογο. Ντασάρι μακριά. Ο Caps ακόμα κάνει push. Broken Blade θα πάρει και ένα kill ακόμα. Τι κάνει ο θεός του game στο top lane! Τι κάνει αυτό το τέρας στο top lane! BB! Μόνος σου ρε μαλάκα, μόνος σου, τι να πω, τι έχεις παίξει? Όχι κάνει μόνος σου, παιδιά. Ό,τι και να λέμε τώρα, αυτό το fight ήταν Broken Blade από την αρχή μέχρι το τέλος. Οι T1 με τα kills που πήρανε μπορούσαν να πάρουν όλη την πίεση στο map, αλλά τώρα επειδή κόβονται με αυτόν τον τρόπο, πρέπει να ηρεμήσουν πάλι το χάρτη. Περίμενε, Keria, Wension. Πώς τον βρήκε παιδιά, παίζω ads τώρα, ξεκινάνε ads σε 3 λεπτά, αλλά σε 3 λεπτά μπορεί να έχει fight, είναι μεγάλο το game. Χίλια συγγνώμη, οι διαφημίσεις είναι μικρές για όποιον βλέπει. Δεν θα δείτε 10 δεύτερα, παίζω τώρα. Παίζω τώρα για να μην παίξουν μέσα στο fight. Μην έχουμε θέματα, φίλε. Hydration break, hydration break. Τελειώσαμε ήδη, τελειώσαμε ήδη. Και όσοι είδατε έχετε επιστρέψει ήδη. Dies in the 1v1. He is thousands and thousands of gold ahead. He is threatening in fights. He is delaying. Bro, του έριξε ένα headshot του Labrov. Ο Labrov έπεσε IRL. Δεν τον είδατε, έπεσε από την καρέκλα με αυτό. Του πήρε 60% του HP τώρα χωρίς πλάκα. Πάλι BB. Πάνω στον Owner. Τον κυνηγάει, το έχει κάνει CC. Νομίζω πως ο Skewmon κατάφερε να βρει το spell. Παιδιά, ο Owner πέθανε. Wait, αυτός γιατί έρχεται? Παίζουν το fight σε δεύτερο χρόνο. Το Arrow μπορεί να μην βρίσκει στόχο, αλλά ο Skewmon ταγκάρει πάρα πολύ όμορφα. Όσο damage έχει έρθει πάνω του με το ulti. Ο Broken Blade πιάνει τον pace. Θα του πάρει το flash. Τον μαζεύουν βέβαια τώρα και ο Broken Blade πρέπει να φύγει από το fight με κάποιο τρόπο. Είναι αρκετά tank και δεν πεθαίνει. Σκοτώνουν τον Doran. Ο Doran ξάπλωσε. Broken Blade χρησιμοποιεί ό,τι παραπάνω μπορεί για να τανκάρει ό,τι έχει μπροστά του. Είναι 3v5. Είναι 3v5. Ο Caps φτάνει πολύ αντικείμενα. Όλο αυτό και πάρα πολλά damage και όλο αυτό προέρχεται από τα cleavers. Από το πόσο γρήγορα ο Broken Blade, αλλάζοντας στόχο, μπορεί να στακάρει και το cleaver. BB, ό,τι είπαμε ρε φίλε, συγγνώμη έτσι, συγγνώμη. Είναι μέχρι να σε ξαναδώ να παίζεις με τον Zeus και να αλλάξω γνώμη, αλλά σήμερα... Αλλά σήμερα έχεις δαιμονίσει. And then the team is just closing ranks here around there. Carrie's not allowing Paze to get in and threaten. And Paze again is playing without flash for the Baron. Το game ακόμα κάποιοι παίκτες βγάζουν αντικείμενα, θέλουν να βρουν το Skewmon. Τον βρήκανε. Finding. Παίρνει ευθεία πάνω, τον ενεργοποιεί. Για άλλη μια φορά το Ρο. Crescent Guard φύγει μακριά. Broken Blade κυνηγάει τον Faker. Τον μαζεύει. Του κόβει το Ρο. Τον έχει εκεί ακριβώς που θέλει για να πάρει solo kill στο side. Faker εκτός! Ενώ θα παλέψουν για soul τώρα. Θα παλέψουν για soul και τον σκότωσε στο side, φιλέ. Θα πάρει και απίστευτο soul, η T1 θα πάρει Baron. Η T1 θα πάρει Baron με ό,τι έχουνε. Wukong μέσα στο pit, Caitlyn από πάνω, αλλά όχι άλλοι που σάρουνε. Σιγά μην τους αφήσουν να πάνε Baron. May have dealt lethal damage. They have to get it across the finish line, but they are so far ahead now. They will get sold, they will get Baron. T1 will try to fight another day. It's a 6.3k gold lead for Broken Blade individually. It's a 3.6k gold lead for Caps. Yes, Paze is strong, but he's been capped on items for a while. He's the only one. Θα λήξει εδώ. The Mastercard priceless moment of the game. G2 fighting valiantly back into it. A Chem Soul and a Baron now for them. And for T1, you are grasping at not even straws. You're grasping ο Doran σήμερα δεν είναι η μέρα του. Είναι μία μέρα για αυτό να το παίρνει τον παίκτη. Αυτός εδώ ο παίκτης έχει τη μέρα του το game του.
Ρε εδώ όνερ έχασε smite. Και έχασε smite που ήταν soul. Broken Blade has no more room to grow. You're catching up at least if you're Doran. Exactly, but the problem is there's never going to be an answer for the damage that's coming out of Caps. Caps has not been the story of this game, but he's 4K up as well. He is a death guy. He's done 6 items. This Victor could solo win you a fight. Τώρα το αστείο ποιο είναι, ότι ο Labrov είναι πολύ πιο χρήσιμος από τον Keria. Ο Keria είναι μια πολύ δυνατή μηχανή στην αρχή, όπου κάνει CC και φέρνει damage. Τώρα ο Keria, το CC του έχουν τρόπους να το βγάλουν. Το damage του έχει πέσει. Και ο Labrov δίνει κάτι ασπίδες. Χιλιάρες σε όλη την ομάδα. Και ανοίγει ένα έψιλον, boom, πάρτε όλες ασπίδες, τέλος. Είναι πολύ πιο χρήσιμο το pick του. Στο jungle παρόμοια, ο Wukong δεν ξέρει πώς να κλείσει το fight. Και ο Wukong δεν ξέρει πώς να παίξει fight πια. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να βρει κάποιο όμορφο flank, πρέπει να παίξει το CC κάποιο άλλο. T1 with good defense. TP coming out from Caps, and I ο Caps θα κάνει teleport, full items, κάπελο, Liandris, full burn, full damage. Into a Galio, into a Caitlyn, into a Lux. Ο Galio πρέπει να παίξει ult. Θέλει μεγάλο ulti, θέλει μεγάλο taunt. Με το itemization του πρέπει να πετύχει CC. Δείτε τον owner, προσπαθεί να βρει σε ποια γωνία θα παίξει. Ο Olaf μπαίνει μέσα. Η επιλογή είναι να παίξουν πάνω στον Caps. Ο Caps δεν έχει το Zonias, αλλά πάλι μπορεί να κάνει kite, ξεφεύγει με το Blast Cone, καίγοντας το flash του. Στον bot όμως, Hansama με Labrov μπορούν να πάρουν κι άλλο tower. Ανοίγουν τη βάση κομμάτι-κομμάτι. Το Ragnarok είναι κάτω, όπως και το ultimate του Kled. Το πιο σημαντικό είναι ότι ο Caps είναι low και δεν έχει flash. Αλλά 2 inhibitors μόλις πάρθηκαν. But now they're trying to wait it out. They're trying to get the ghost, the ult back for Doran to see if they can punish Caps to find that angle. But the map is Elder so και Baron dark ταυτόχρονα for T1. περίπου, 3,5 λεπτά. They cannot leave the base right now. Doran has gotten another item Δεν completed. το πιστεύω They're αυτό που still βλέπω. desperately trying to get his forward. Για αυτά τα blast cones με το άπειρο range. Εκεί έγινε το λάθος του pace πρώτη φορά. Έκανε και ghost. Δεν είχε θέμα με το movement speed, γιατί έχει ulti experimental. Οπότε παίρνει πολύ movement speed. Κράτησε το flash. Αλλά επειδή τώρα έχει flash ο Hansama και η Karma έχει άπειρες ασπίδες μαζί με το Soul. Το Soul τι κάνει? Σου δίνει damage reduction και extra damage όταν είσαι low. Αυτό είναι ακριβώς το κάνει. Οπότε θα ταγκάρει παραπάνω Caps από το ταγκάρει. Με τις ασπίδες του Labrov από πάνω που είναι μπουσταρισμένες. Ακόμα παραπάνω. Σπαμάρει headshot σε headshot το Pace. Η διαφορά του Pace δεν παίζει ρόλο τόσο. Η διαφορά του Broken Blade δεν παίζει τόσο ρόλο. Ο Doran αυτή τη στιγμή είναι 1500 gold πίσω. Do you go for Caps? You did, but you couldn't quite lock him down, and that's partly the problem as well. Apart from a έχει σκέλογο build, έχει φανταστικό build. You don't have a huge amount of ways to CC someone. It's absolutely true, and G2 are trying to take advantage of that by pushing all 3 lanes. They're not that afraid of the ακόμα πιστεύω ότι η T1 είναι μέσα στο game. Ακόμα. T1 trying to hold on. It's going to be this next wave that G2 needs to play on if they want to try to go for the triple inhib. This wave coming in here. T1 trying to close ranks around topside. They're going to spend the luck ult. They're trying to just clear it out. Αλλά η πίεση που δέχεσαι από mid και bot lane είναι τεράστια. Ο Broken Blade πήρε το tower. Ο Broken πήρε το tower στο top. Απλά περπάτησε πάνω στο tower και το έκανε one shot. Άρα πάνε για 3 inhibitors. Slow στο slow. Ο Binding δεν βρίσκει στόχο. Pace προσπαθεί να δώσει μια empowered φάπα. Προσπαθεί να περάσει damage σε κάποιον παίκτη της G2. Αυτό ακριβώς. Η ασπίδα όμως, η αξία της ασπίδας, το πώς μπορεί να κόψει το headshot του Pace. Arrow, πετυχαίνει τον Keria. Ο Keria δεν μπορεί να κάνει cleanse, δεν το περίμενε, αλλά δεν θα πεθάνει κιόλας. Τριπλό inhibitor, έρχεται το army. Το αφήνεις, φεύγεις. Caps δεν έχει flash. Γυρνάει στον owner να παίξει το fight, θα πάρει το GA. Μόνος του ο Galio δεν μπορεί να κάνει πολλά. Στην πάνω πλευρά ο Pace, headshot τον Hans, αλλά η ασπίδα του Labrov είναι εκεί clutch. Γυρνάνε στον BB. Αυτός τρέχει να σωθεί από την κάτω πλευρά. Ο Skewmon παίζει το δικό του fight. Ανάμεσα σε 2 άτομα έχει χάσει τον mid lane, αλλά αυτός είναι πάρα πολύ δυνατός και μπορεί να πάρει το flash του Faker. Κάτω τώρα πάλι. Ο Keria πετάει τον bind, μπορεί να φύγει 2 άτομα και ο Pace μπορεί να πάρει το kill πάνω στο Labrov. Ο Hansama τρέχει μακριά.
μέσα και ο Faker. Τον παίρνει αγκαλιά. Μπορούν να πάρουν το kill. Guardian Angel μαζί. 3 inhibitors κάτω και μετά βγαίνει η Elder 25. Θα πάρουν τα kills ακριβώς στον Elder. Φλιπάρουν το παιχνίδι σε δύο διαφορετικές πλευρές. Και κερδίζουν και τις δύο. Και κερδίζουν και τις δύο. Πώς? Εκεί πίστευα ότι ο Caps θα κερδίσει την κάτω πλευρά. Oh my god, είναι 3v2. Είναι 3v2 στον Elder, δώσαμε κι άλλο σύννεμο. Ο Elder πέφτει πάρα πολύ γρήγορα. Ο Owner είναι half HP χωρίς να έχει το δικό του GA. Teleport από τον Olaf. Μάλλον το δίνουνε. Μάλλον το δίνουνε. Θα καθυστερήσουν τη διάρκεια του Elder έχοντας τα 3 inhibitors. In this war, we have seen battle after battle after battle. Is it just a Baron rush from G2? I think it is. There's no way for T1 to actually get out there and defend. Look where Broken Blade is. They know he's on that side of the map. If they come in over the Baron, then G2 could just simply end the game. Βοηθήστε τον! T1 trying to hold on. They've got away. Oh, Caps is there. Owner's looking as well. This is not a quick Baron. It's only Θρέμω. Θρέμω. Labrov παίρνει vision. Ο Skewmoon με το solo Baron δεν το πηγαίνει και πάρα πολύ άσχημα. Θα το πάρουνε. Κι άλλο content το game να δώσει. Which favors the Baron because you can just wait out the Elder. The Baron is taken second here, and I don't think T1 are going to get a fight right now. Owner knows there's no point in me trying to steal this because even if he gets in the pit and he steals it, he will die for it, and that could be game ending. The base is completely in shambles, so T1 are trying to batten down the hatches, trying to hold on, wait for these inhib respawns. Για τα inhibitors βγαίνουν σε... Το βλέπετε από κάτω μου. Και τα δύο inhibitors βγαίνουν τώρα, το άλλο βγαίνει σε 2,5. Δεν το πιστεύω ότι ακριβώς πριν τον Elder χάνουνε fight, γιατί η T1 σπλιτάρει το map με τόσο όμορφο τρόπο όπου δεν τους αφήνει να παίξουν όπως θέλουν και θα πάρει και kills, θα πάρει και τον Elder, θα καθυστερήσει, είναι όλοι full items. Είναι όλοι full items! Ο μόνος που δεν έχει full items είναι ο Owner και κάπως ο Keria. Γιατί αν δεν ανεβάσουμε παλμούς για αυτό το παιχνίδι, δεν θα ανεβάσεις για κανένα. Είναι από τα πιο epic παιχνίδια που έχω δει. Είναι από τα πιο insane παιχνίδια που έχω δει. Elder κάτω σε 30. Οι T1 δεν μπορούν να φύγουν από τη βάση. Μόλις πουσάρουν, δέχονται push. Δεν μπορούν να φύγουν να παίξουν fight. Down 5k or not, who cares? The only disadvantage for Hans right now is that he has a GA. Οι ομάδες φτάνουνε 100.000 Faker just got his death cap. So Faker even πόσο καιρό έχετε να δείτε τέτοιο παιχνίδι. Πόσο καιρό και οι δύο ομάδες να παλεύουν τόσο πολύ και είναι το Game 4. Αλλά οι T1 αν χάσουν είναι εκτός. Οι T1 αν χάσουν πάνε σπίτι που είναι κοντά, είναι στην Κορέα. Είναι εκτός. Οι G2 αν χάσουν έχει κι άλλο κύριο. Τώρα τελείωσε ο Elder, έχουν Baron για 1 λεπτό. Θέλουν να πάρουν πάλι το τριπλό inhibitor. Είναι το νούμερο ένα πράγμα που κοιτάει να πάρει η G2 για να δημιουργήσει πίεση, γιατί όταν ξαναβγούν τα objectives θα έχουν πάλι τα σωστά inhibitors κατεβασμένα. That they can step further forward towards T1. Broken Blade's going to walk over that trap line. Takes one. Για δεν ξέρω αν μπορώ να αντέξω κι άλλο τέτοιο game. Ο Broken Blade είναι μέσα στο σπίτι τους. Ο Caps δέχεται πάρα πολύ damage. Το inhibitor πέφτει και το επόμενο inhibitor βγαίνει σε 20 δεύτερα. Θα πάνε και θα πάρουν 3 όντως. Ο BB είναι ήδη πάνω. Δεν ξέρω αν είναι σίγουρος με το ακριβές timing. Αλλά ξέρεις το περίπου. Caps πρέπει να χιλάρεις. Caps πρέπει να χιλάρεις. Οι άλλοι προσποιούνται ότι απειλούν το Broken Blade. Δεν μπορούν. Το inhibitor βγήκε. Το tower νούμερο 1 είναι low. Ulti από τον Caps για να πάρει πίεση. Cleanse από τον Keria για να βοηθήσει τον Pace. Inhibitor νούμερο 3 πέφτει κάτω μαζί με το tower νούμερο 1 μέσα στη βάση. Η πολιορκία της πόλης συνεχίζεται. G2. Βαράνε το tower λίγο. Πριν μέσα Owner. Ακαριαίο one shot πάνω στον Caps, δεν κουνήθηκε. Ο Olaf κυνηγάει. Δεν ξέρω αν μπορεί να σκοτώσει. Είναι ακόμα ζωντανός. Παραδέχεται από την άλλη. Broken Blade είναι στο Nexus. Κάνει ulti, παίρνει λίγο παραπάνω χώρο. Λίγες φάπες στον Nexus μπορεί να είναι αρκετές. Και ο παπάς! Broken Blade! Μαζί με τον Skewmoon! Θα ρίξουν τον Nexus στο 52ο λεπτό!
Με τον Caps να τρώει one shot στο τελευταίο και πιο σημαντικό fight του game. Boom! Πέφτει κάτω. Ο Broken Blade λέει, βλέπω μόνο towers, βλέπω μόνο τον Nexus. Οι G2 κέρδισαν το best of 5. Οι G2 κέρδισαν το best of 5.